Καλησπέρα σας, κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρίσκουμε τον πρώτο μήνα του 2020 με ένα θέμα που θα απασχολήσει και ήδη απασχολεί πάρα πολύ, με σκοπό να προβληματιστούμε και κυρίως, νομίζω, ή τουλάχιστον θα επιδιώξουμε, και κυρίως εγώ από τη δική μου πλευρά θα επιδιώξω, περισσότερο να ακούσουμε. Οι ερωτήσεις είναι ανεξάντλητες γύρω από το θέμα της κλιματικής αλλαγής, άρα θα επιδιώξω και θα επιδιώξουμε όλοι μαζί, ελπίζω, κυρίως, ξαναλέω, να ακούσουμε από όλους μας τους προσκεκλημένους όλα όσα έχουν να μοιραστούν σήμερα μαζί μας και βεβαίως να προσπαθήσουμε να βάλουμε και όλες τις πτυχές του θέματος, γιατί είναι πάρα πολλές, είναι σε κάθε τομέα, που εξαρτώνται από την πορεία του κλίματος και κατ' επέκταση εξαρτάται η πορεία όλων μας από την πορεία του κλίματος. Είναι οι διάλογοι του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Σας συναντάμε σήμερα στο Μουσείο Γουλανδρή Φυσικής Ιστορίας. Δεν είναι τυχαίος ο χώρος, όπως κανένας χώρος δεν είναι τυχαίος, ανάλογα με τη θεματική που ανοίγουμε κάθε μήνα σε αυτές τις συναντήσεις μας, ανοιχτές προς όλους και όλες που βρίσκεστε μαζί μας, είτε μας παρακολουθείτε διαδικτυακά μέσω του live streaming. Σας καλωσορίζουμε λοιπόν και όλους εσάς στην παρέα μας. Περιμένουμε τις δικές σας παρεμβάσεις, όλων όσοι βρίσκεστε εδώ, αλλά και όλων όσοι μας παρακολουθείτε μέσω του διαδικτύου, αλλά και όλων όσοι παρακολουθείτε όλα όσα συμβαίνουν εδώ σήμερα και πρόκειται να συζητήσουμε μέσα από τα social media. Μπορείτε να βρείτε τους λογαριασμούς των διαλόγων, SNF Dialogues, στο Instagram, στο Facebook, και εκεί λαμβάνουμε τα σχόλιά σας, τα ερωτήματά σας. Βλέπετε εδώ και τα account μας, τους λογαριασμούς μας, καθώς επίσης και τα hashtags. Είναι freedom of speech, γιατί αυτό προσπαθούμε να κάνουμε κάθε μήνα μέσω της πρωτοβουλίας μας, και hashtag SNF Dialogues. Μας παρακολουθείτε μέσω του site μας snf.org/live και snf.org/dialogues για όσους θέλετε διαδικτυακά να στείλετε τα ερωτήματά σας. Θέλω να καλωσορίσω όλους και όλες που βρίσκεστε σήμερα εδώ μαζί μας και ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας για να ανοίξουμε, ξαναλέω, αυτό το δύσκολο θέμα, παρά το γεγονός ότι το χρησιμοποιούμε με ιδιαίτερη ευκολία, θα έλεγα, στην καθημερινότητά μας. Έχω την αίσθηση και εκφράζω μία αίσθηση ενός πολίτη απλά αυτή τη στιγμή, ότι αγγίζει και προβληματίζει σοβαρά μία κάπως πιο εκπαιδευμένη, θέλω να πιστεύω, κοινωνία. Εσείς γνωρίζετε καλύτερα, θα μας πείτε αυτό αν είναι μύθος ή αν είναι αλήθεια και τι μπορεί να γίνει για να βελτιωθεί η κατάσταση. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι ακούμε σε πολλά επίπεδα, γιατί ακούμε και από πολιτικούς πολλά να λέγονται, ακούμε και παρακολουθούμε από διάσημους, έτσι, πολύ φανατικά μηνύματα έντονα να μεταδίδονται. Βλέπουμε όμως και μία νεότερη γενιά, η οποία έχει μπει πάρα πολύ δυναμικά σε ένα ούτως ή άλλως ευαισθητοποιημένο κοινό, γιατί οι νεότερες γενιές είναι πιο ενημερωμένες, άρα το κενό νομίζω προκύπτει με εμάς, τους προηγούμενους, που δεν ήμασταν και ενδεχομένως να μην είμαστε ακόμα τόσο καλά ενημερωμένοι, αλλά θέλω να δούμε πού βρισκόμαστε απέναντι σε σημεία των καιρών και πού βρισκόμαστε απέναντι σε μια πραγματικότητα που μας αφορά όλους και πρέπει να σκύψουμε λίγο πιο προσεκτικά στα πολλά κενά τα οποία έχουμε. Θέλω να καλωσορίσω, ξεκινώντας από τις κυρίες της απόψινής μας συνάντησης, τη Φίβη Κουντούρη, καθηγήτρια στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών και εκλεγμένη πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Επιστημονικού Οργανισμού των Οικονομολόγων του Περιβάλλοντος και των Φυσικών Πόρων. Καλώς ήρθατε και ευχαριστούμε θερμά. Την Ελένη Ανδρεάδη, συγγραφέα, σύμβουλος αειφορίας και ιδρύτρια της μη κυβερνητικής οργάνωσης Πράκτορες του Πλανήτη. Καλώς ήρθατε, κυρία Ανδρεάδη. Σας ευχαριστούμε πολύ θερμά και εσάς. Είναι ο κύριος Γερασόπουλος μαζί μας, Διευθυντής Ερευνών στο Εθνικό Αστεροσκοπείο Αθηνών. Να δούμε τι λένε τα στοιχεία, γιατί σε κάποιες συζητήσεις έρχονται κάποια στοιχεία, όχι απλά για να φιγουράρουν και να εντυπωσιάσουν, αλλά να μπορέσουν να μας δείξουν μία
μία κατεύθυνση και να προσπαθήσουμε μετά μέσω ημών, με ύψιλον, να κατανοήσουμε πώς ερμηνεύονται και πού ακριβώς βρισκόμαστε. Και ο κύριος Ιωσήφ Μποτετζάγιας είναι όμως μαζί μας. Καλώς ήρθατε και εσείς, αναπληρωτής καθηγητής στον τομέα κοινωνικών και ανθρωπιστικών επιστημών στο τμήμα περιβάλλοντος του Πανεπιστημίου Αιγαίου, γιατί έχει ιδιαίτερα μεγάλη αξία να δούμε πώς χρησιμοποιούμε τις λέξεις. Το λέω επίτηδες τόσο απλά, αλλά καθόλου απλοϊκά, διότι ακούμε την κλιματική αλλαγή από τον διπλανό μας, από το πρωί που θα βγούμε από το σπίτι μας και θα πούμε μία κρύο, μία ζέστη, αυτή η κλιματική αλλαγή θα μας τρελάνει. Δεν ήταν αυτό το κλίμα στην Ελλάδα, π.χ. μέχρι ηγέτες χωρών, κρατών, που είτε βρίσκονται σε προεκλογικές περιόδους είτε όχι, είτε βρίσκονται σε διεθνείς διαπραγματεύσεις είτε όχι, βλέπουμε να καταλαμβάνει κυρίαρχο ρόλο ο όρος κλιματική αλλαγή και από εκεί να δίνονται, αν θέλετε, και κατευθύνσεις πολιτικές και όχι μόνο. Άρα θα προσπαθήσουμε να δούμε και επικοινωνιακά τι γίνεται και αν επικοινωνιακά φτάνει το μήνυμα ή αν χρησιμοποιείται σε κάποιες φορές το μήνυμα. Είναι βεβαίως μαζί μας και δεν θα μπορούσαν να μην είναι εκπρόσωποι της Greenpeace και της WWF και θα έχουμε τη δυνατότητα να συνομιλήσουμε. Είναι ο κύριος Γρηγορίου, υπεύθυνος για θέματα ενέργειας και κλιματικής αλλαγής στο ελληνικό γραφείο της Greenpeace και ο κύριος Δημήτριος Καραβέλλας, διευθυντής του γραφείου της WWF Ελλάδος. Οπότε σε πολύ λίγο θα σας ακούσουμε, γιατί έχετε μία μακρά πορεία, ειδικά στα ελληνικά δεδομένα. Γνωρίζουμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια, μέσα από διαφορετικές διαδρομές και με επιμέρους δράσεις, στον ίδιο όμως τομέα, με ίδιους προβληματισμούς, πώς δραστηριοποιείστε. Μαζί μας βεβαίως είναι και όλοι οι άνθρωποι από το Μουσείο Γουλανδρή Φυσικής Ιστορίας, που σήμερα, επαναλαμβάνω, βρισκόμαστε για αυτή μας τη συζήτηση. Οπότε σε πάρα πολύ λίγο θα έχουμε τη δυνατότητα να δούμε και το ίδιο το μουσείο. Πλέον είναι η πρόεδρος εδώ μαζί μας. Πώς μπαίνει σε αυτή τη συζήτηση ως Μουσείο Φυσικής Ιστορίας, τι βλέπετε, τι αφουγκράζεστε από όλο τον κόσμο και τις ηλικίες που επισκέπτονται το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας και να δούμε ποιος ο λόγος πια σε αυτή την πολύ μεγάλη και πολυεπίπεδη συζήτηση του ίδιου του μουσείου. Δεν ξέρω αν θα μπορούσε κανείς να ξεκινήσει αυτή τη συζήτηση με ένα ερώτημα που έχει να κάνει με τον όρο αυτό καθεαυτό, κλιματική αλλαγή. Και θα ήθελα να ξεκινήσω, κύριε Γερασόπουλε, από εσάς. Πριν δούμε τι είναι η κλιματική αλλαγή, πριν φτάσουμε στη συνέχεια στα αίτια, στο από τι προκλήθηκε και ούτω καθεξής, υπάρχει ενδεχομένως για κάποιους ένα ερώτημα, το πώς από την υπερθέρμανση του πλανήτη φτάσαμε στην κλιματική αλλαγή και γιατί κάποιοι επιμένουν να χτυπάνε το καμπανάκι και να λένε ότι ούτε το ένα ούτε το άλλο, εδώ είμαστε αντιμέτωποι με μια κλιματική κρίση. Άρα να καταλάβουμε λίγο τι σημαίνει ο κάθε όρος και τι, κατά τη δική σας τουλάχιστον πρώτη τοποθέτηση, είναι πιο εμπεριστατωμένο να χρησιμοποιείτε. Ναι. Καταρχάς, είναι και μια ιστορική διαδρομή η χρήση των διαφορετικών όρων. Ξεκινήσαμε με την παγκόσμια υπερθέρμανση, κυρίως για να ορίσουμε το πόσο ο άνθρωπος με τις παρεμβάσεις του αύξησε την θερμοκρασία του πλανήτη. Μετά, όταν μπήκε όλη αυτή η κουβέντα ότι είναι κύκλοι οι οποίοι επαναλαμβάνονται, ούτως ή άλλως το κλίμα αλλάζει, εισήχθη ο όρος κλιματική αλλαγή για να δείξει και τις φυσικές και τις ανθρωπογενείς παρεμβάσεις, αλλά και τις επιπτώσεις που έχει αυτή η κλιματική αλλαγή στα διάφορα φαινόμενα. Και αν και νομίζουμε ότι τα τελευταία χρόνια, όχι τα τελευταία χρόνια, υπάρχει και ο όρος της κρίσης, όπου πλέον έρχεται και η διάσταση του προλαβαίνουμε πλέον να αλλάξουμε αυτό το οποίο μας συμβαίνει. Αυτοί είναι οι τρεις όροι. Νομίζω και οι τρεις όροι είναι δόκιμοι, έχουν την ιστορία τους και συγκεκριμένους λόγους για τους οποίους εισήχθησαν στην καθημερινή μας συζήτηση. Θα θέλατε κι εσείς, κυρία Κουντούρη, υπό το πρίσμα του οικονομικού πεδίου περισσότερο, να μας δώσετε τη δική σας τοποθέτηση? Εγώ θα συμφωνήσω απολύτως. Θα ήθελα να καταλάβουμε γιατί είναι σημαντικό να αντιληφθούμε αυτό που συμβαίνει ως κρίση. Είναι κρίση για τον άνθρωπο. Αλλάζει το κλίμα, αλλάζουν οι συνθήκες στον πλανήτη μας, αλλά αυτό που είναι καθοριστικό είναι ότι εμείς, ως ανθρώπινο είδος και η βιοποικιλότητα που μας περιβάλλει,
δεν θα μπορέσουμε να επιβιώσουμε στον πλανήτη αυτό. Ο πλανήτης μπορεί να επιβιώσει και με πολύ πιο ακραία καιρικά περιβαλλοντικά φαινόμενα. Η κρίση αφορά τη δυνατότητα ημών να επιβιώσουμε σε αυτόν τον πλανήτη. Άρα αυτό που μας συμβαίνει και σε αυτό που πρέπει να ανταποκριθούμε δεν είναι μια προσπάθεια να σώσουμε κάτι εκτός από μας, να σώσουμε τη φύση, να σώσουμε τον πλανήτη. Αυτή τη στιγμή καλούμαστε να σώσουμε τη δυνατότητα μας να υπάρχουμε σε αυτό το πλανήτη. Γι' αυτό και είναι κρίση. Και είναι κρίση γιατί φαίνεται ότι ενώ υπάρχει η τεχνολογία και τα χρήματα για να ανατρέψουμε την πορεία προς τους +4, +3, +4 βαθμούς Κελσίου, αν δεν το κάνουμε τα επόμενα 10 χρόνια, τότε οι επιπτώσεις θα είναι καταιγιστικές και πολύ αρνητικές για εκατομμύρια ανθρώπους. Άρα είναι κρίση γιατί έχουμε πολύ λίγο χρόνο να αλλάξουμε τη ροή των πραγμάτων. Και μια τέτοια αλλαγή δεν έχει καλεστεί η ανθρωπότητα να κάνει ποτέ σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα. Γι' αυτό είναι κρίση. Είναι πολύ λίγος ο χρόνος και τεράστια η αλλαγή που πρέπει να κάνουμε για να μπορέσουμε να επιβιώσουμε. Ένα ερώτημα πάντως που γεννάται, ακούγοντας αυτό που λέτε, είναι γιατί φτάσαμε εδώ και γιατί τώρα συνειδητοποιούμε και πρέπει επιτακτικά να ακούσουμε και όσοι το ακούσουν και ό,τι μέτρα ληφθούν να κάνουμε κάτι, γιατί δεν έχουμε χρόνο. Γιατί αργήσαμε τόσο πολύ. Οι επιστήμονες το λέγανε εδώ και πάρα πολύ καιρό. Από το 1998, δηλαδή να μιλήσω για την πρόσφατη ιστορία, να μην πάω πιο παλιά, γιατί η ιστορία αυτή είναι αρκετά παλιά, με πολύ έντονες συζητήσεις στην επιστημονική και πολιτική κοινότητα από το 1970. Και βέβαια τα δεδομένα είναι ακόμα πιο παλιά. Αλλά τουλάχιστον από το 1998 έχουμε τη Διακυβερνητική Επιτροπή για την Κλιματική Αλλαγή που κάνει τα reports και μετράει τις επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής. Δηλαδή είναι μετρημένες από το 1998 και είμαστε στο 2020 και διερωτούμαστε αν η Κίνα, η Ινδία και πάνω απ' όλα η Αμερική και ο Τραμπ θα συνενέσουν ούτως ώστε να αντιμετωπίσουμε αυτό το πράγμα. Είναι δύσκολο το εγχείρημα. Γιατί μιλάμε για ένα παγκόσμιο αγαθό που πρέπει να προστατευτεί και όλοι ξέρουμε ότι όταν κάτι ανήκει σε πολλούς αλλά δεν έχει explicit property rights, δεν έχει ξεκάθαρα δικαιώματα ιδιοκτησίας ιδιωτικά, η διαχείρισή του είναι πολύ, πολύ δύσκολη. Και μέχρι τη στιγμή που οι επιπτώσεις γίνονται αισθητές στο μέσο άνθρωπο, δυστυχώς αυτό το φαινόμενο εκείνη τη στιγμή έχει ήδη πάρει ένα καταστροφικό δρόμο. Μάλιστα. Θα επιστρέψουμε στο κομμάτι της ιστορίας, εν συντομία βέβαια, αλλά θα το χρειαστούμε για να δούμε λίγο και επιστημονικά αλλά και πολιτικά πότε ξεκινούν και οι δύο κοινότητες να χτυπούν το καμπανάκι για το πώς εξελίσσεται η κατάσταση του κλίματος. Κυρία Ανδρεάδη και στη συνέχεια κύριε Ποτετσάγια, μία πρώτη εισήγηση και από εσάς. Θα πρόσθετα σε αυτά που είπε η Φίβη, ότι αργήσαμε πολύ να καταλάβουμε καταρχάς ότι μας αφορά αυτό το πρόβλημα και αν θέλετε μια αποτυχία του περιβαλλοντικού κινήματος αλλά και της επιστημονικής κοινότητας ήταν ότι ο κόσμος καταλάβαινε ότι αυτό το θέμα είναι κάτι που αφορά τις πολικές αρκούδες, πολύ μακριά από εμάς. Και βρισκόμαστε σήμερα και ένας από τους λόγους που έχει ευαισθητοποιηθεί περισσότερο ο κόσμος είναι ότι πλέον έχουμε δει αυτόν τον 1 βαθμό Κελσίου, δηλαδή αυτό όλα που μας λέγανε οι επιστήμονες έχουν έρθει και έχουν συμβεί πλέον.
Και έχει να κάνει και με τη χρήση του όρου, αν επιστρέψουμε σε αυτό. Πολλοί θεωρούν, τουλάχιστον εντός των διαπραγματεύσεων στα πλαίσια της παγκόσμιας διάσκεψης για το κλίμα, ότι το κλιματική αλλαγή υιοθετήθηκε και ως ένας πιο ήπιος όρος, αν θέλετε. Γιατί το υπερθέρμανση του πλανήτη ακούγεται λίγο πιο τρομακτικό και αυτοί που δεν θέλανε προτιμούσαν την κλιματική αλλαγή. Βέβαια, επιστημονικά καλύπτει και περισσότερα θέματα, απλά πέραν της θερμοκρασίας. Οπότε, τα θέματα είναι πολλά. Ήθελα να προσθέσω ότι έχουμε 10 χρόνια για να κάνουμε κάτι, αλλά για να το κάνω έτσι ακόμα πιο ασφιχτικό, έχουμε ουσιαστικά 10 μήνες, αν σκεφτεί κανείς ότι στο τέλος αυτού του έτους έχουμε την 26η διάσκεψη για το κλίμα, όπου πρέπει να πάρθουν οι αποφάσεις, διότι αν δεν πάρθουν μέχρι τότε δεν θα μπορέσουν τα κράτη να καταφέρουν να μειώσουν κατά 50% τους ρήπους μέχρι το 2030 που απαιτείται για να συγκρατήσουμε την κλιματική αλλαγή στον 1,5 βαθμό. Οπότε μιλάμε πλέον για 10 μήνες. Και αυτή είναι η επιτυχία των νέων, αν θα μιλήσουμε μετά, και της Γκρέτας που θα έχουν ακούσει πολύ, διότι έχει θέσει το θέμα ως ηθικό θέμα και θέμα δικαιοσύνης και όχι πλέον ως θέμα μακριά από μας, κάτι δηλαδή με κέντρο τον άνθρωπο. Θα επιστρέψουμε σε όλα τα σημεία που θίξατε. Κύριε Ποτετσάγια. Γιατί είναι κρίση, η κλιματική κρίση. Η κλιματική κρίση είναι για μένα μια ακόμα παράμετρος της γενικότερης περιβαλλοντικής κρίσης. Και στο ερώτημά σας, γιατί το καταλάβαμε αργά πάρα πολλά πράγματα. Τα τελευταία 50 χρόνια, δεκαετία του 70. Τότε καταλάβαμε για πρώτη φορά ότι αυτό που είχαμε γαλουχηθεί να πιστεύουμε και από την επιστημονική μας κοινότητα, γιατί αξίζει να το συζητήσουμε κάποια στιγμή, μιλάμε συνέχεια για τους επιστήμονες σαν αυτούς που θα δουν τις λύσεις. Ναι, σε πάρα πολλά πράγματα είναι και αυτοί που δημιούργησαν το πρόβλημα. Και κάποια στιγμή πρέπει να το παραδεχτούμε και να το συζητήσουμε και αυτό. Γιατί το λέτε αυτό? Να θυμηθούμε την επιστημονική κοινότητα των ιατρών όταν έλεγε ότι το τσιγάρο κάνει καλό. Να θυμηθούμε τους επιστήμονες, τους πληρωμένους επιστήμονες από τις εταιρείες πετρελαϊκών που αρνούνταν την επίδραση των εκπομπών αερίου θερμοκηπίου στο κλίμα. Τους επιστήμονες που αρνούνταν ότι υπάρχει η μείωση της στιβάδας του όζοντος. Αλλά γενικότερα πρέπει να λέμε την επιστήμη τον 20ο-21ο αιώνα σαν την ιδέα ότι θα δώσει λύσεις σε όλα τα προβλήματά μας. Δυστυχώς, καταλάβαμε πολύ αργά ότι υπάρχουν κάποια προβλήματα στα οποία δεν μπορούμε να δώσουμε τεχνολογικές λύσεις, μικρά φιξαρίσματα. Υπάρχει κρίση γιατί αντιληφθήκαμε ότι έχουμε γίνει πάρα πολύ δυνατοί, έχουμε γίνει πολύ μεγάλοι σε σχέση με τις αντοχές του πλανήτη μας να μας αντέχει, να αντέχει τις απαιτήσεις που έχει το οικονομικό μας σύστημα, η κοινωνία μας, η κατανάλωσή μας. Και είναι κρίση για μένα και όχι τόσο αλλαγή, γιατί υπάρχει και ένας υπέτειος. Και είμαστε εμείς. Δεν είναι, το ξέρουν καλύτερα, θα πούμε καλύτερα συνάδελφοι, δεν είναι αλλαγές οι οποίες συμβαίνουν σε βάθος αιώνων και χιλιάδων χρόνων. Είναι κάτι που συμβαίνει πάρα πολύ γρήγορα. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά γιατί συμβαίνει. Ξέρουμε πώς μπορούμε να το αλλάξουμε και μένει απλώς να το αποφασίσουμε. Πάντως, ένα πολύ ενδεχομένως καθημερινό θέμα συζήτησης, κυριαρχούσε κυρίως στο πρόσφατο παρελθόν, δείχνει την εξής εικόνα στην ελληνική κοινωνία. Αναφέρομαι στην ανακύκλωση. Την είδαμε να εκπέμπεται ως μήνυμα σε πάρα πολλά διαφημιστικά σποτ. Την είδαμε να φιλοξενούνται επιστήμονες, ειδικοί, εν πάση περιπτώσει, σε πάρα πολλά δημοσιογραφικού περιεχομένου, εν πάση περιπτώσει, εκπομπές, συνεντεύξεις, άρθρα για την ανακύκλωση. Είδαμε πάρα πολλά σχολεία. Την κατηγορία σχολείου όμως την αφήνω έξω, γιατί και πάλι συναντάμε τη νεότερη γενιά και δεν αναφέρομαι τώρα σε ό,τι βλέπουμε, γιατί θα έρθουμε σε αυτό. Αλλά όντως είδαμε λίγα χρόνια αργότερα ανθρώπους 18 χρονών να γνωρίζουν όλη την αλυσίδα της ανακύκλωσης. Αντιθέτως, είδαμε ενήλικες 25, 30, 35, 40, έστω να προσπάθησαν να την υιοθετήσουν και να την απέρριψαν. Γιατί έδειχναν μία δυσπιστία στο άντε και ανακυκλώνω. Θέλω να ξεκινήσουμε από τα καθημερινά. Ανακυκλώνω. Πηγαίνω στο σωστό κάδο, αν υποθέσουμε ότι υπάρχει από το Δήμο μου σωστός κάδος. Μετά όμως δεν ξέρω πού πηγαίνει το κάθε σκουπίδι που πετάω. Άρα
να ανακυκλώνω ή με κοροϊδεύουν? Υπάρχουν εδώ ευθύνες. Μιλάω για κάτι καθημερινό για να φτάσουμε μετά στο γενικό και στο παγκόσμιο. Κάνω μια προσπάθεια. Πολύ μεγάλο θέμα αυτό. Και η ανακύκλωση γενικά έχει πολυφορεθεί, αν θέλετε, διότι είναι κάτι πολύ εύκολο, διότι δεν χρειάζεται να αλλάξουμε πάρα πολύ αυτά που κάνουμε. Δεν χρειάζεται να αλλάξει κάποια εταιρεία το ότι έχει σε πλαστικό τα προϊόντα της και πετάει την μπάλα στον καταναλωτή. Έτσι. Οπότε βάζω εκεί ένα ερωτηματικό γύρω από την ανακύκλωση και ο λόγος που έχει χρηματοδοτηθεί πολύ και από εταιρείες στο κομμάτι της εκπαίδευσης είναι το ότι είναι βολικό από πολλές απόψεις. Οπότε είναι σημαντικό να τονίσουμε την μείωση της κατανάλωσης και νομίζω και οι νέοι ήδη το βλέπουν αυτό, απορρίπτουν τον καταναλωτισμό δηλαδή, την μείωση και τις άλλες λέξεις, επαναχρησιμοποίηση κτλ. Τώρα, γιατί δεν ανακυκλώνουμε. Δυστυχώς η καχυποψία, ειδικά στη χώρα μας, είναι πολύ μεγάλη. Έχει να κάνει και με την ευαισθητοποίηση, έχει να κάνει και με τη δικαιολογημένη, θα έλεγα, πολλές φορές καχυποψία. Αλλά παρόλα αυτά δεν θεωρώ ότι είναι δικαιολογία αυτό, βέβαια. Και εδώ βλέπουμε πολύ τους νέους να, τουλάχιστον στο κομμάτι της εκπαίδευσης, πολλοί να πείθουν τους γονείς τους ότι είναι σημαντικό να γίνει αυτό, έστω και αν δεν ξέρουμε τελικά αν θα ανακυκλωθεί. Και η μεγαλύτερη εικόνα είναι ότι η ανακύκλωση πλαστικού, η χρήση ανακυκλωμένου πλαστικού έχει καταρρεύσει. Δηλαδή, ακόμα και το πλαστικό που ανακυκλώνεται δεν έχει που να πάει. Δηλαδή, έχει πολλά προβλήματα το θέμα της ανακύκλωσης, αλλά φυσικά η παιδεία πρέπει να υποστηρίζεται και από την κουλτούρα μιας χώρας και εκεί έχουμε σαφέστατα κενά. Σοβαρά προβλήματα έχουμε, όχι απλά κενά. Σαφώς. Αν μου επιτρέπετε, να συμφωνήσω απόλυτα και είναι πολύ σημαντικό για να το συνδέσουμε στο θέμα της κλιματικής αλλαγής. Αυτό που μόλις ακούστηκε, η ανακύκλωση προωθήθηκε στις ΗΠΑ τη δεκαετία του 1970, συντονισμένα από επιχειρήσεις, οι οποίες προσπαθούσαν να πετάξουν τον μπαλάκι του τι θα κάνουν με το πλαστικό στον καταναλωτή. Δηλαδή στο ατομικό. Είσαι κακός άνθρωπος αν δεν ανακυκλώνεις, άρα ανακύκλωση για να σωθεί ο πλανήτης. Χρειάστηκε να περάσουν 50 χρόνια για να φτάσουμε σήμερα και να συζητάμε για την απαγόρευση των πλαστικών. Κάτι αντίστοιχο συμβαίνει και σήμερα με την κλιματική αλλαγή. Είναι πολύ πιο εύκολο και συμφέρει κάποιος να πετάξουμε τον μπαλάκι στον απλό πολίτη, ο οποίος πρέπει να είναι συνειδητοποιημένος και πρέπει να διαμαρτύρεται και πρέπει να αγοράζει με τον ΑΒ τρόπο, παρά να ανοίξει μια πολύ μεγαλύτερη συζήτηση για το ποιες είναι οι επιλογές οι οποίες προσφέρονται στον πολίτη και ποια συμφέροντα είναι αυτά τα οποία εξυπηρετούνται για να έχουμε τις συγκεκριμένες επιλογές. Αυτό σαν επίγνωση. Ήθελα να πω ότι γενικώς ανοίξαμε ένα πάρα πολύ σημαντικό κεφάλαιο, το οποίο είναι το κεφάλαιο της εκπαίδευσης. Το καλό το μήνυμα είναι ότι όταν εκπαιδεύσουμε τις νέες γενιές, το παράδειγμα της ανακύκλωσης, εγώ θα πω το παράδειγμα της χρήσης του νερού. Θυμόμαστε ότι ανοίγαμε τη βρύση στο σπίτι και μπορούσε να τρέχει για 2 ώρες για να εξυπηρετήσουμε μια ανάγκη, οτιδήποτε. Άρα μπορούμε να εκπαιδευτούμε. Το κακό μήνυμα είναι ότι στο θέμα της κλιματικής αλλαγής αυτό λείπει παντελώς από όλες τις βαθμίδες της εκπαίδευσης. Και είναι κάτι που θα πρέπει να ξεκινήσει από τα νηπιαγωγεία και τα δημοτικά και να φτάσει και στα μεγαλύτερα πράγματα. Και είναι πολύ σημαντικό και δεν με εξέπληξε, αλλά μου άρεσε το γεγονός ότι στην Επιτροπή Αντιμετώπισης για την Κλιματική Αλλαγή που συμμετέχουμε με την Φίβη, ενώ θα περίμενες να δεις πράγματα τεχνοκρατικά, 1, 2, 3 πράγματα που υπάρχουν ούτως ή άλλως, το πρώτο bullet της συζήτησης ήταν εκπαίδευση, αλλαγή της νοοτροπίας, για να φτιάξουμε το μέλλον από τώρα. Έτσι. Μακάρι. Είναι πολύ σημαντικό να έχεις τη δυνατότητα να εξηγείς την προοπτική οποιασδήποτε αλλαγή θέλεις να φέρεις, είτε στο πολιτικό επίπεδο ευρύτερα, σε όλη τη χώρα, είτε στο τοπικό επίπεδο, είτε ακόμα και στην οικογένεια, να το εξηγείς σε ανθρώπους που καταλαβαίνουν. Είναι πολύ σημαντικό. Να βρεις τον τρόπο να το εξηγήσεις. Όλοι οι άνθρωποι μπορούν να καταλάβουν. Ακριβώς. Άρα χρειάζεσαι την εκπαίδευση. Παραδείγματος χάρη, η ανακύκλωση είναι ένα σημαντικό πράγμα που μπορείς να κάνεις για να μειώσεις την κλιματική αλλαγή. Πόσοι το ξέρουμε. Η ανακύκλωση είναι μέρος αυτού που λέμε κυκλική οικονομία.
Η κυκλική Θα οικονομία... φτάσουμε σε αυτό. Okay. Μην πάμε στην οικονομία, μην τα μπερδέψουμε όλα. Όχι. Εγώ ξεκίνησα από κάτι καθημερινό. Όχι, η κυκλική οικονομία δεν έχει σχέση με την οικονομία. Η κυκλικότητα της παραγωγής που λέγεται circular economy. Δηλαδή, η ανακύκλωση είναι μέρος του παραγωγικού μοντέλου, του κυκλικού παραγωγικού μοντέλου, το οποίο, αν εφαρμοστεί, μπορεί να μειώσει τις εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα και άλλων αερίων του θερμοκηπίου κατά 45% από τη βαριά βιομηχανία. Εδώ όμως το κομβικό, και θα μας το δείξετε στη συνέχεια, γιατί, επαναλαμβάνω, έχει νόημα να σταθούμε, έχει νόημα να δούμε πώς οι πολιτικές φτάνουν στον πολίτη και πώς ο πολίτης μπορεί να έχει επίδραση, η κίνησή του, η πράξη του, η καθημερινότητά του στο σύνολο. Άρα η σύνδεσή του, αυτό μέσα στην κυκλική οικονομία που το ακούμε γενικά σε πολλούς προβληματικούς τομείς. Εδώ πέρα πλέον είναι ο πλέον προβληματικότερος, γιατί, ξαναλέω, αφορά εμάς στις συνθήκες στις οποίες ζούμε, πώς το περιγράψατε. Θέλω να το δούμε στη συνέχεια. Επειδή είδαμε όλοι σε διαφορετικά χρονικά διαστήματα, ενδεχομένως κάποιοι, από την αρχή μέχρι το τέλος κάποιοι άλλοι, το τι συνέβη στην Αυστραλία. Και δεν το περιγράφω έτσι τυχαία. Το περιγράφω έτσι διότι εδώ είδαμε να εκτιλήσεται μία καταστροφή η οποία είχε μία διάρκεια μηνών. Είδαμε να απασχολεί, να βουλιάζει τελείως το θέμα, να μην συζητείτε καν δημοσίως εννοώ, ξαφνικά μαζικά να επανέρχεται και ταυτόχρονα να βλέπουμε και πολιτικούς να τοποθετούνται και διεθνείς σχέσεις να διαμορφώνονται κτλ. Εδώ λοιπόν θέλω να σας ακούσουμε ανάλογα με το θέμα, τη θεματική, τον άξονα ή όλους, δεν ξέρω, που εσείς θα βλέπατε ότι αναδείχθηκαν από το συγκεκριμένο θέμα, από τη συγκεκριμένη καταστροφή. Και για να γίνω πιο σαφής, εδώ είδαμε εκτάσεις ολόκληρες να καίγονται, ζώα να καίγονται, όλη αυτή η ανίποτη καταστροφή να εκτιλήσεται, ξαναλέω, για μήνες. Είδαμε σαν καρδιογράφημα τοποθετήσεις, επικοινωνιακές στρατηγικές, επίδραση των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, κάποιοι να μιλούν, κάποιοι να σταματούν να μιλούν, μετά ξαφνικά να μιλούν όλοι. Παραπληροφόρηση και ένα κομφούζιο, όπου τελικά προκύπτει ένα ερώτημα του ποιος θα μας πει τι γίνεται. Αυτό που γίνεται νομίζω είναι προφανές σε όλους. Έχουμε μία κατάσταση όπου οι πολύ ψηλές θερμοκρασίες μαζί με πολύ δυνατούς ανέμους καθιστούν αδύνατη την διαχείριση της πυρκαγιάς. Αυτό γίνεται. Και αυτά όλα, αυτή είναι τρομερή εικόνα, αυτά όλα έχουν προβλεφθεί. Αυτά όλα είναι γραμμένα, όχι απλά υπομένα. Είναι γραμμένα. Και γιατί δεν είναι υλοποιημένα? Η Αυστραλία ακόμα και σήμερα, στη Μαδρίτη που ήμασταν στη COP, πριν ένα μήνα, το Δεκέμβρη, δεν έχει συμφωνήσει στις μειώσεις των εκπομπών των αερίων του θερμοκηπίου που πρέπει με βάση το Paris Agreement. Η Αυστραλία ακόμα και σήμερα δεν είναι χώρα που υπογράφει αυτό το Paris Agreement. Αυτή τη στιγμή είμαστε μπροστά από ένα τέτοιο τεράστιο φαινόμενο
Έχει καταστραφεί η βιοποικιλότητα στις χώρες τους, έχουν χαθεί ζωές, έχουν χαθεί περιουσίες, έχει χαθεί εμπιστοσύνη στον κρατικό διαχειριστικό τομέα, έχει χαθεί εμπιστοσύνη στον πολιτικό τομέα και όμως βλέπουμε όλοι ότι ακόμη δεν συνυπογράφουν. Για μένα αυτό το πράγμα είναι μια τρομερή πολιτική ανικανότητα. Σε αυτό το σημείο η ανικανότητα αφορά τους πολιτικούς ηγέτες. Είναι έλλειψη ηγεσίας. Κανένα συμφέρον, κανένας πολίτης, καμιά οργάνωση, καμιά νεολαία δεν έπρεπε να χρειάζεται, ούτως ώστε η πολιτική ηγεσία της χώρας να συνυπογράψει ότι χρειάζεται άμεσα να αντιμετωπιστεί το φαινόμενο. Πάντως, ναι, κυρία Ανδριάδη. Μπορώ να προσθέσω. Αυτό που βλέπουμε ουσιαστικά, όπως είπε η Φίβη, είναι κάτι το οποίο έχει προβλεφθεί. Είναι μια σειρά. Μόνο αυτόν τον χρόνο είδαμε το καλοκαίρι στη Σιβηρία, στα δάση της Σιβηρίας, φωτιά, κάηκε περιοχή του μεγέθους του Βελγίου. Είδαμε τις φωτιές στον Αμαζόνιο τον Αύγουστο, που κάηκε αντίστοιχα περιοχή της, αν θυμάμαι καλά, Χαβάης, Κονέτικατ, Νιου Τζέρζεϊ και Νιου Χάμσιρ μαζί, για να φανταστούμε. Και τώρα στην Αυστραλία μέγεθος του Ηνωμένου Βασιλείου έκταση. Αυτά όλα μόνο φέτος. Για να μην μιλήσουμε για το 18 που είχαμε και στην Καλιφόρνια τις φωτιές στο Μάλιμπο, αν θυμάστε, και που έγινε και γνωστό λόγω των... Είναι δηλαδή κάτι το οποίο το βλέπουμε, έχει προβλεφτεί. Αυτά όλα μόνο φωτιές. Έχει προβλεφτεί, ακριβώς. Δεν είναι τυχαίο, 17 Δεκεμβρίου ήταν η πιο ζεστή μέρα που έχει καταγραφεί ποτέ στην Αυστραλία. 42 βαθμοί. 42 βαθμοί, 40%, ας με διορθώσει ο κύριος Γερασόπουλος, μείωση στην βροχόπτωση. Δηλαδή, μιλάμε πράγματα τα οποία ήταν προβλέψιμα. Η ηρωνία, αν μπορεί κανείς να χρησιμοποιήσει αυτή τη λέξη για αυτή την απίστευτη τραγωδία, είναι ότι η Αυστραλία είναι από αυτούς που δυσχεραίνουν το Δεκέμβριο, δυσχεραίναν τη συμφωνία. Είναι μια κυβέρνηση, να πούμε ότι είναι ο μεγαλύτερος εξαγωγέας του άνθρακα παγκοσμίως. Δυστυχώς και η κυβέρνηση, αλλά και όλα τα πολιτικά δρόμενα είναι πολύ εξαρτημένοι από το λόμπι του άνθρακα. Και άρα βλέπουμε αν θέλετε, μικρογραφία του τι συμβαίνει βέβαια παγκοσμίως. Πάντως υπάρχει και η αντίθετη άποψη, πριν σας ακούσουμε κύριε Γερασόπουλο, και αν θέλετε να τοποθετηθείτε και γι' αυτό, που λέει ότι, και ακούστηκε, έφτασε αυτή η φωνή, δεν ξέρω τι ποσοστό έχει στο χάρτη, που είπε ότι επειδή δεν εφαρμόστηκαν τα μέτρα τα οποία εφαρμόζονταν κατά της εξάπλωσης πυρκαγιών, αναφέρομαι στις δασικές εκτάσεις και στα μέτρα τα οποία λαμβάνονταν στο παρελθόν, εξού και αυτή η ανεξέλεγκτη πορεία. Ναι, θα μπορούσε να ισχύει και αυτό. Θα επανέλθω. Απλά να καταλάβουμε καταρχάς ποια είναι η διασύνδεση με την κλιματική αλλαγή αυτού του οποίου συνέβη στην Αυστραλία. Τα μεγέθη είναι αυτά τα τρομακτικά τα οποία είπατε. Για να το συνδέσουμε με την Ελλάδα, είναι σχεδόν μια Ελλάδα. Έτσι. Είναι 100.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα και η Ελλάδα είναι 130.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Σαν να χάσαμε ολόκληρη τη χώρα μας. Μπορούμε να δούμε και τον χάρτη, αυτό το γράφημα το οποίο κυκλοφόρησε. Βέβαια, εδώ έχουμε την περίπτωση του παίρνω ένα κομμάτι, το απομονώνω, δεν ξέρω τι είναι αυτό που αναπαράγω και δόθηκε η εντύπωση ότι είναι όλες αυτές οι πυρκαγιές σε εξέλιξη. Αν μπορούμε να το δούμε, παρακαλώ πολύ, γιατί εδώ πέρα πέφτουμε στο κομμάτι της παραπληροφόρηση, όταν κάποιος δεν κοιτάζει ολοκληρωμένη την πληροφορία που βλέπει ή που διαβάζει. Είναι αυτή η τρισδιάστατη απεικόνηση, βασισμένη σε δεδομένα τα οποία καταγράφουν μέτωπα από 5 Δεκεμβρίου μέχρι 5 Ιανουαρίου και όχι ταυτόχρονα, αλλά συνολικά τι έγινε. Ναι, δεν καίγαν ταυτοχρόνως προφανώς. Αυτή είναι η συνολική καμένη έκταση. Είναι του Άντονι Χέρσεϊ, ο οποίος το διευκρίνησε. Έρευνες λοιπόν σε αντίστοιχες πυρκαγιές στον Καναδά δείξαν ότι η κλιματική αλλαγή ευθύνεται στο ότι διπλασιάζει έως τετραπλασιάζει την πιθανότητα του να εξπάσει μία φωτιά σε κάποιο σημείο, ένα το κρατούμενο, και το δεύτερο και πιο τρομακτικό, εφταπλασιάζει το μένος της πυρκαγιάς. Το πόσο ένταση θα έχει και το πόση έκταση θα κάψει εν τέλει. Πυρκαγιά αντίστοιχη στην Αυστραλία υπήρχε το 2009. Μπορεί να μην το ξέρουμε.
κάηκαν 173 άνθρωποι. Άρα είναι κάτι το οποίο υπάρχει στο παρελθόν, γίνεται. Η κλιματική αλλαγή είναι υπεύθυνη ότι αυτό το οποίο γινόταν κάθε 50-100 χρόνια θα το βλέπουμε πιο συχνά. Αυτό είναι το οποίο θα πρέπει να λάβουμε Αυτή είναι και η υπόψη. απάντηση σε όσους λένε ότι δεν υπάρχει κλιματική αλλαγή, δεν υπάρχει κλιματική κρίση μάλλον, γιατί η αλλαγή δεν έχει απαραίτητα αρνητικό πρόσημο, αλλά δεν έγκυται αυτή η απειλή, γιατί το κλίμα είναι φυσιολογικό να αλλάζει, γιατί τα εργαλεία τα οποία έχετε εσείς οι επιστήμονες μπορούν να δουν για 30-60 χρόνια, άρα όχι μια μεγαλύτερη εικόνα του μέλλοντος. Αν γυρίσουμε στα μηχανήματά σας και στις ενδείξεις που έχετε από το παρελθόν και όχι μόνο προ 30 ή 60 ετών, Ναι. τι βλέπετε? Όχι, δυστυχώς δεν ισχύει αυτό το πράγμα. Πλέον, δηλαδή, στην επιστημονική κοινότητα δεν υπάρχει καν αυτή η κουβέντα το ότι δεν πιστεύουμε τα επιστημονικά δεδομένα. Στην κοινωνία υπάρχει όμως, γι' αυτό θα ήθελα Θα λίγο το να μας σχολιάσουμε. το αναλύσετε και να μας το 800.000 εξηγήσετε. Σαφώς. 800.000 χρόνια πλέον έχουμε καταφέρει να αναπαράξουμε τις συγκεντρώσεις του διοξιδίου του άνθρακα στην ατμόσφαιρα. Και αυτό ανέβαινε μέχρι τα κάνει κύκλους, προφανώς. Ανέβαινε μέχρι τα 300 μέρη στο εκατομμύριο και έκανε αυτό τον κύκλο. Όπου ο κάθε κύκλος κρατούσε αρκετές χιλιάδες χρόνια. Τώρα, από το 50 μέχρι τώρα, και με έναρξη αυτό το 300, έχουμε φτάσει στα 420. Δηλαδή, όπως ανεβαίνει, θα δούμε μια γραμμή η οποία πηγαίνει πάνω. Είναι καθαρά ανθρωπογενής παρέμβαση και δεν γνωρίζουμε ο πλανήτης πώς θα συμπεριφερθεί σε αυτό. Η αλήθεια είναι ότι το γνωρίζουμε, γιατί πλέον με τα μοντέλα και με τη συνεχή βελτίωση των μοντέλων μπορούμε να δούμε και 100 χρόνια μπροστά και όλη αυτή η βελτίωση, όλα αυτά τα χρόνια που έχει υπάρξει στα μοντέλα, δείχνουν την ίδια κατεύθυνση. Δεν είναι ότι τα βελτιώσαμε και δείξαν κάτι άλλο. Όλα δείχνουν προς την ίδια κατεύθυνση. Και δείχνουν δυστυχώς το ότι είμαστε και σε ένα σημείο καμπής. Γιατί ό,τι μέτρα πάρουμε τώρα δεν σημαίνει ότι αύριο θα αρχίσουν να αποδίδουν. Αυτό είναι επίσης ένα Χρειάζεται 20 ερώτημα. με 30 με 40 χρόνια για να αρχίσουν να αποδίδουν. Και τώρα να σταματήσουμε τις εκπομπές του διοξιδίου του άνθρακα, να τις κρατήσουμε σταθερές, η θερμοκρασία του πλανήτη για τις επόμενες δεκαετίες θα αυξηθεί τουλάχιστον μισό βαθμό. Άρα θέλει άμεσα μέτρα, εχθές ή δυνατόν, και μάλιστα μέτρα που θα μειώσουν τις εκπομπές και όχι θα τις Και θα σταθεροποιήσουν. αναφερθούμε σε αυτά. Κάτι θέλετε να προσθέσετε όμως νωρίτερα, κύριε Παπιτσάγια? Σε αυτό που ρωτήσατε και για αυτό που είπε ο κ. Γερασόπουλος, ότι πριν μερικά χρόνια είχαμε εξίσου καταστροφικές και πιο θανατηφόρες πυρκαγιές. Και η ερώτηση είναι, ποιος από σας θυμάται φωτογραφίες σαν αυτές που είδαμε πριν 10 χρόνια? Κανείς. Δεν υπήρχαν. Και δεν υπήρχαν. Και η απάντηση είναι ότι τώρα είναι κατάλληλο το κλίμα, όχι το κλίμα το περιβαλλοντικό, το κλίμα το πολιτικό, για να κολλήσουν τέτοιες εικόνες. Και ουσιαστικά θα ήθελα να μιλήσουμε για το πώς επικοινωνούμε την κλιματική αλλαγή. Προφανώς η κλιματική αλλαγή συμβαίνει, προφανώς υπάρχει κλιματική κρίση, αλλά σε πολλές περιπτώσεις και από διαφορετικούς δρόντες, μοιάζει λίγο με την παροιμία τώρα που βρήκαμε παπά να θάψουμε 5-6. Σε μια βασική ιστορία μπορούμε να κολλήσουμε πολλά πράγματα. Και από τη μια πλευρά να πούμε ότι για όλα φταίει η κλιματική αλλαγή, που δεν φταίει για όλα. Και από την άλλη να πούμε ότι για τίποτα δεν φταίει η κλιματική αλλαγή, που είναι εξίσου ψέμα. Είναι πολύ σημαντικό και πιστεύω θα το συζητήσουμε και αργότερα, πώς χρησιμοποιούμε τα δεδομένα, την πραγματικότητα, για να πούμε μια ιστορία. Πώς συνδέουμε δηλαδή τα δεδομένα για να διηγηθούμε κάτι, για να προσπαθήσουμε να πείσουμε. Είτε σαν επιστημονική κοινότητα, είτε σαν αρνητές της κλιματικής αλλαγής, είτε σαν μέσα μαζικής ενημέρωσης, είτε σαν απλοί πολίτες. Αυτό. Αν μου επιτρέπετε όμως να ξεκαθαρίσουμε ότι κανένας επιστήμονας δεν θα πει ότι δεν υπάρχει κλιματική αλλαγή. Και κλιματική αλλαγή σημαίνει ότι τα φαινόμενα, αυτά τα επικίνδυνα, θα είναι πιο συχνά και πιο έντονα. Αυτό να είναι ξεκάθαρο. Μην φύγουμε από εδώ σκεπτόμενοι ότι ίσως είναι κάποιοι τρελοί επιστήμονες που σκέφτονται ότι υπάρχει. Και επίσης να πούμε ότι αυτό που αναφέρατε προηγουμένως, ότι έχει χρησιμοποιηθεί αρκετά ο ρόλος του, βάζω λίγες αμφιβολίες, γιατί σίγουρα υπάρχει μεγάλη συζήτηση γύρω από το πόσο γρήγορα συγκεκριμένες επιπτώσεις πώς θα είναι, μοντέλα να διαφωνούν. Εκεί υπάρχει πάρα πολλή συζήτηση στην επιστημονική κοινότητα, αλλά δεν υπάρχει και υπάρχουν άνθρωποι και λόμπι τα οποία δυστυχώς έχουν, και ειδικά στην εποχή των fake news, έχουν βγει πάρα πολλά πράγματα που το μόνο που χρειάζεται είναι λίγη αμφιβολία. Και το ίδιο έχουμε δει και με το κάπνισμα που αναφέρατε, όπου υπήρχαν άνθρωποι και σε πολλές περιπτώσεις και οι ίδιοι άνθρωποι που προσλήφθηκαν
και για να βάλουν έτσι μικρούς σπόρους αμφιβολίας για την κλιματική αλλαγή, ώστε ο κόσμος να μπερδευτεί. Και δυστυχώς η επιστημονική πληροφορία είναι δύσκολη να επικοινωνηθεί και εύκολα να μπερδευτεί κανείς. Και εμείς μπερδευτήκαμε. Και όταν λέω και εμείς μπερδευτήκαμε, εννοώ ότι στις συζητήσεις που ανοίγουμε, στόχος μας είναι να φιλοξενούμε όλες τις πλευρές. Δεν ήταν πολύ εύκολο να προσεγγίσουμε, όχι απαραίτητα να βρούμε, να προσεγγίσουμε κόσμο ο οποίος προέρχεται από την επιστημονική κοινότητα, κάποιοι εξ αυτών. Τώρα, γιατί το ερμηνεύετε εσείς, αλλά προέρχονται κάποιοι από την επιστημονική κοινότητα, οι οποίοι εξηγούν από τη δική τους πλευρά το ακριβώς αντίθετο. Επιχειρηματολογούν, να το πω διαφορετικά, το ακριβώς αντίθετο. Αν μου επιτρέπετε να πω σε αυτό, διότι η πτυχιακή μου ήταν ακριβώς στο σκεπτικισμό σε σχέση με την κλιματική αλλαγή πριν 14 χρόνια, όπου ήταν και πιο έτσι, mainstream, αν θέλετε, αυτός, τουλάχιστον στη Βρετανία και στην Αμερική. Δεν υπάρχει επιστήμονας ο οποίος να έχει δημοσιευτεί σε αυτό που λέγονται peer-reviewed journals, δηλαδή όπου πρέπει να δώσεις την έρευνά σου με απίστευτη λεπτομέρεια, ώστε να την δουν άλλοι αντίστοιχοι επιστήμονες και να πούν ότι αυτό έχει, δηλαδή σοβαρά, όπως το Science και το Nature, οι οποίοι να έχουν φέρει στοιχεία που να δείχνουν ότι η κλιματική αλλαγή δεν είναι ανθρωπογενής. Μπορεί να υπάρχουν επιστήμονες από άλλους τομείς, από άλλες, δεν ξέρω. Υπάρχουν κάποιοι που ονομάζονται επιστήμονες, έχουν κάποιο PhD, δεν ξέρω, οι οποίοι να μπορούν να φέρνουν κάποια επιχειρήματα σχετικά αμφιβολίας κτλ. Διορθώστε με, αλλά είναι το ίδιο. Συχνά χρησιμοποιούμε το παράδειγμα ότι πας σε ένα γιατρό, έστω και ας πούμε ότι υπάρχει ο ένας, και οι 99 σου λένε πρέπει να χειρουργηθείς και ο ένας σου λέει δεν πρέπει να χειρουργηθείς. Μάλλον θα χειρουργηθείς, έτσι. Να πω κάτι. Προφανώς συμφωνούμε όλοι ότι η επιστημονική ομοφωνία είναι ότι η κλιματική αλλαγή συμβαίνει. Δεν τίθεται συζήτηση σε αυτό. Αλλά όταν μιλάμε συνέχεια, και το αναφέρετε κι εσείς, για τους όρους αμφιβολία και αβεβαιότητα, πρέπει να ξεκαθαρίσουμε τι εννοούμε. Γιατί το να επιμένουμε, αυτό που είπα και προηγουμένως, ότι τα πάντα είναι βέβαια, ουσιαστικά δίνουμε όπλο στους αρνητές της κλιματικής αλλαγής. Δηλαδή, θα έρθει κάποιος να σου πει πολύ ωραία, αφού τα πάντα είναι βέβαια και ξεκάθαρα, πόσο ακριβώς θα ανέβει η στάθμη της θάλασσας στη νήσο Λέσβο το έτος 2052, σε αυτό δεν υπάρχει απάντηση. Αλλά πρέπει να καταλάβουμε ότι η αμφιβολία και η αβεβαιότητα, μάλλον η αβεβαιότητα, είναι κάτι με το οποίο είναι ενσωματωμένο στην επιστήμη μας. Έτσι γίνεται επιστήμη. Και όχι μόνο στην επιστήμη, αν μου επιτρέπετε, αλλά ποιος μπορεί να κάνει προβλέψεις με βεβαιότητα. Οποιαδήποτε στιγμή φεύγεις από το παρόν και θες να πεις κάτι για το μέλλον, εκείνη τη στιγμή μπαίνει η αβεβαιότητα μέσα στο πλαίσιο στο οποίο σκέφτεσαι. Ακόμα και για το παρόν και για το παρελθόν, επειδή η γνώση μας είναι αρκετά μεγάλη βέβαια πια, αλλά είναι και οριοθετημένη, και επειδή δεν έχουμε ούτε ανακαλύψει, ούτε αποκρυπτογραφήσει τα πάντα, ακόμα και για το παρόν δεν έχουμε απόλυτη βεβαιότητα. Πόσο μάλλον για πράγματα για τα οποία αφορούν το μακρύ μέλλον, γιατί, όπως είπε και ο αγαπημένος μου συνάδελφος εδώ πέρα, οι επιπτώσεις των παρεμβάσεων μας σήμερα θα πραγματοποιηθούν, προσπαθώ να βρω τις ελληνικές λέξεις, θα πραγματοποιηθούν σε 30-40 χρόνια. Άρα, για να πεις ότι, κύριε πολιτικέ, σε παρακαλώ, κάνε αυτή την επένδυση, κάνε αυτό το έργο, ούτως ώστε να μειώσεις τις επιπτώσεις αυτές, η μείωση θα είναι τόση σε 40 χρόνια, προφανώς μιλάς σε ένα πλαίσιο αβεβαιότητας. Επίσης, είναι αρκετά σημαντικό να καταλάβουμε ότι υπάρχει αυτό που λέγεται αβεβαιότητα και υπάρχει και αυτό που λέγεται βαθιά αβεβαιότητα, deep uncertainty. Όταν μιλάμε για απλή αβεβαιότητα σε ένα πλαίσιο σύντομου χρόνου, μιλάμε για το ότι ξέρουμε τις πιθανότητες των πιθανών events. Όταν μιλάμε για βαθιά βεβαιότητα, τότε δεν είμαστε σε θέση να υπολογίσουμε τις πιθανότητες. Και αυτή τη στιγμή
για πολλά από τα θέματα που αφορούν την κλιματική αλλαγή αντιμετωπίζει η επιστημονική κοινότητα tip uncertainty. Όχι για το αν υπάρχει κλιματική αλλαγή, αλλά ποιες θα είναι οι επιπτώσεις, οι θετικές ελπίζομαι, των παρεμβάσεων που θα κάνουμε εμείς σήμερα. Τα θέματα είναι εξαιρετικά πολύπλοκα και εξαιρετικά αβέβαια. Το μόνο βέβαιο είναι ότι υπάρχει κλιματική αλλαγή και ότι πρέπει να πάρουμε σωστές αποφάσεις για αντιμετώπιση της. Κύριε Γεράσου, ναι. Με ένα παράδειγμα, και συμφωνώ απόλυτα, να το απλοποιήσω λίγο. Γιατί μετά έρχεται ο Τραμπ και σου λέει «Α, πολύ ωραία, και υπάρχει βαθιά βεβαιότητα». Μου λέτε εσείς οι επιστήμονες και μου λέτε να σταματήσω σήμερα και να σταματήσω και την αμερικανική οικονομία για μερικά δισεκατομμύρια και δεν είστε βέβαιοι. Και θα χρησιμοποιήσω ένα παράδειγμα για να αποσαφηνίσω αυτό που εννοούμε από ένα πολύ σημαντικό κλιματολόγο, τον Σνάιντερ, Αμερικανό, ο οποίος πέθανε πρόσφατα, ο οποίος έδειξε το εξής παράδειγμα για να δώσει να καταλάβουμε με απλά λόγια τι σημαίνει ότι δεν είμαστε απόλυτα βέβαιοι, αλλά ναι, πρέπει κάτι να κάνουμε. Και λέει: φανταστείτε ότι πηγαίνετε για μια εξέταση ρουτίνα, ένα check-up στο γιατρό και βγάζετε μια ακτινογραφία θώρακα. Και βρίσκει μια σκιά. Και σου λέει ο γιατρός, δεν ξέρω τι είναι, έχεις δύο επιλογές. Ή θα κάνουμε τώρα κάποιες εξετάσεις που κοστίζουν, που θα πονέσεις, που δεν θα μπορεί να μην και τίποτα. Οπότε τσάμπα ο κόσμος, τσάμπα τα λεφτά. Ή έχεις την άλλη επιλογή, να έρθεις σε 6 μήνες, να βγάλουμε μια νέα ακτινογραφία και να δούμε αυτή η σκιά μήπως μεγάλωσε. Και τότε θα καταλάβουμε όλοι τι είναι. Και ρώταγε ο Σνάιντερ το ακροατήριό του, εσείς τι θα κάνατε? Ανάλογα με την απάντηση που θα δώσετε σε αυτό το ιατρικό παράδειγμα, είναι η απάντηση που πρέπει να δώσουμε σαν κυβερνήσεις, σαν κράτη, σαν πολίτες, το τι να κάνουμε για την κλιματική αλλαγή με αυτά που ξέρουμε σήμερα. Πάντως, το θέμα της αβεβαιότητας καλά το θέτουμε. Η επιστημονική κοινότητα το ξέρει και ζει από αυτό. Η αβεβαιότητα είναι και η περιέργεια που κάνει την επιστημονική κοινότητα να ψάχνει. Θα ήθελα να πω όμως ότι είμαστε αρκετά πιο βέβαιοι από αυτό το οποίο συζητούμε δυστυχώς σήμερα. Ναι, είναι η αβεβαιότητά μας είναι ότι αν συνεχίσουμε με αυτό το ρυθμό ή με αυτό το σενάριο, αν θα είναι 4,2 ή 4,5 βαθμοί. Η κατεύθυνση είναι ίδια, όπως είπαμε. Δεν είναι ότι αν θα υπάρχει άνοδος ή μείωση της θερμοκρασίας. Επειδή συμφωνείτε όλοι, συγγνώμη, ελάτε κύριε Ανδρέαδε. Ένα τελευταίο ήθελα να πω ότι δυστυχώς πολλές φορές δεν υπάρχουν δύο πλευρές. Γιατί λέγατε ότι ψάχνετε την άλλη πλευρά. Δεν υπάρχει άλλη πλευρά και αυτό ήταν ένα πρόβλημα με τα ΜΜΕ πολύ καιρό και ο λόγος που καθυστέρησε να προχωρήσει η συζήτηση, ότι πάντα έπρεπε να φέρουν και την άλλη άποψη. Καλά, δεν θα μου επιτρέψετε τώρα ότι αυτό δεν είναι σοβαρό επιχείρημα που ακούω. Ναι. Δεν ήταν μόνο να φέρουν την άλλη άποψη. Το θέμα για μένα, αν θέλετε, είναι πρώτα απ' όλα εμείς ως διάλογοι εδώ και όχι ως μέσον, οφείλουμε να φέρουμε την άλλη άποψη. Από όπου και αν διατυπώνεται. Και διατυπώνεται η άλλη άποψη. Κοινωνικά, συγγνώμη, επιτρέψτε μου. Κοινωνικά, σε επίπεδο πολίτη, ναι, σε επίπεδο πολίτη. Υπάρχει κόσμος που διαφωνεί σε αυτό. Δεν μπορείτε να πείτε ότι το όλο συμφωνεί σε αυτό. Τώρα, αναφορικά με τα μέσα ενημέρωσης, για να ακριβολογούμε, εδώ πέρα ανοίγει μια πάρα πολύ μεγάλη συζήτηση το πώς προσεγγίστηκε το θέμα κλιματική αλλαγή. Όχι στο συγκεκριμένο θέμα, εάν επιχειρήθηκε να φιλοξενηθούν οι δύο απόψεις. Εδώ δεν επιχειρείται αλλού και αλλού να φιλοξενηθούν οι δύο απόψεις. Άρα δεν εξαντλήθηκε εκεί. Δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Όχι, νομίζω με παρεμηνεύσατε. Για να το λέμε ακριβώς πώς συμβαίνει. Αυτό που εννοώ, διότι όπως εξήγησα, έχω κάνει έρευνα πάνω σε αυτό το θέμα. Η επιστημονική, διότι για πολύ καιρό τα ΜΜΕ θέλαν να φιλοξενήσουν επιστήμονες που να πούν το αντίθετο, γιατί είναι η φύση το ΜΜΕ να γίνει συζήτηση. Κάποιος θα πει κάτι και κάποιος θα πει το κάτι άλλο. Δυστυχώς δεν υπάρχει το κάτι άλλο επιστημονικά για να πει κάποιος, υπάρχει το κάτι άλλο για να πει το πόσο αυτά τα οποία είπαμε σε σχέση με την αβεβαιότητα, αλλά όχι για το αν συμβαίνει ή όχι. Επειδή θέλω να προχωρήσουμε, επιτρέψτε μου τη συζήτηση. Υπάρχει, συγγνώμη, επειδή υπάρχουν ερωτήματα τα οποία δεν μπορώ να τα ακούσω, μου τα λέτε, αν μπορώ γραπτώς παρακαλώ να τα έχω για να μπορέσω να τα βάλω στη συζήτηση. Θέλω να δούμε, για να μην βλέπουμε μόνο τι συμβαίνει έξω από το σπίτι μας, αν και σπίτι μας είναι ολόκληρος ο πλανήτης. Το ζήσαμε με τον πλέον τραγικό τρόπο στη χώρα μας, το τραγικό που συνέβη στη Μάνδρα και λίγους μήνες μετά στο Μάτι. Με τις πλημμύρες στη μία περίπτωση, με την πυρκαγιά στη δεύτερη περίπτωση. Εδώ ακούστηκαν πολλά.
Εδώ πάρα πολλοί κόσμος θρήνησε, πρώτα απ' όλα, πάρα πολύ κόσμο. Εδώ υπήρξε και πάρα πολύς κανιβαλισμός. Θα μου επιτρέψετε αυτή τη λέξη να χρησιμοποιήσω, γιατί δεν χωράει καμία έκδοση σε αυτή τη λέξη. Αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι ότι εάν, επειδή ακούσαμε και τη λέξη κλιματική, και τις λέξεις κλιματική αλλαγή, εάν όντως παρατηρήθηκαν και αν όντως, κύριε Γερασόπουλε, καταγράψατε και διαφορετικά στοιχεία, καταγράψατε νέα δεδομένα και αν ναι, ποια είναι αυτά τα οποία, ναι, να μην υποδηλώνουν μόνο ένα, αυτό που ονομάζουμε τουλάχιστον όλοι οι υπόλοιποι, ακραίο καιρικό φαινόμενο, αλλά να δείχνουν ότι κάτι έχει αλλάξει. Ναι, όπως καταρχάς τα ξέρετε και στα δύο αυτά περιστατικά, το αστεροσκοπείο με τις μετρήσεις και τις δορυφορικές του παρεμβάσεις πρωτοστάτησε και προσπάθησε να τα καλύψει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Ας πάμε στην περίπτωση της Μάνδρας. Στην περίπτωση της Μάνδρας, μέσα σε 6 ώρες έριξε 200 χιλιοστά, περισσότερα από 200 χιλιοστά βροχής. Όλο το χρόνο στη διπλανή Ελευσίνα ρίχνει 370. Δηλαδή, μέσα σε 6 ώρες έριχνε σχεδόν το μισό που ρίχνει στη διπλανή περιοχή σε ολόκληρη τη χρονιά. Άρα ήταν ένα όντως ακραίο, πολύ εντοπισμένο χωρικά φαινόμενο, η συχνότητα του οποίου, βάσει της κλιματικής αλλαγής, θα είναι μεγαλύτερη τα επόμενα χρόνια. Φταίει μόνο η κλιματική αλλαγή? Όχι. Διότι αν δεν υπήρχαν αυθαίρετες ανθρώπινες παρεμβάσεις που μπάζουν τα ρέματα ή αν υπήρχαν σωστά αντιπλημμυρικά έργα που αποφασίστηκαν εκ των υστέρων και σωστές συντήρηση υποδομών κτλ., δεν θα ήταν τόσο μεγάλη έκταση. Το φαινόμενο θα ήταν εκεί. Αντιστοίχως, μάτι. Αυτό που συνέβη εκείνες τις ημέρες ήταν όντως σημαντικό. Πάρα πολύ υψηλή θερμοκρασία, υγρασία 12%, δηλαδή πάρα πολύ μεγάλη ξηρασία και άνεμος η οποία έφτανε τα 100 χιλιόμετρα την ώρα. Μιλάμε για ρηπές τεράστιες. Για οποιονδήποτε λόγο προήρθε η έναρξη της πυρκαγιάς, οι συνθήκες ήταν μετά τέτοιες, οι οποίες δημιούργησαν σε αυτό το έντονο αποτέλεσμα. Είναι αυτό που σας είπα πριν, ότι η κλιματική αλλαγή μπορεί να το κάνει ακόμα πιο δύσκολο. Αλλά δεν φταίει ο άνθρωπος? Φυσικά και φταίει ο άνθρωπος. Δείτε πώς ήταν οικοδομημένο το ίδιο το μάτι, χωρίς διεξόδους διαφυγής, πώς είναι οργανωμένη η ελληνική κοινωνία και οι ελληνικές υπηρεσίες με την ανυπαρξία πρωτοκόλων και συνεννόησης και ο συνδυασμός κλιματικής αλλαγής και ανθρώπινης, να το πω έτσι, αυλεψίας στην καλύτερη, που δεν είναι αυλεψία, μας οδηγεί σε αυτά τα αποτελέσματα. Κάτι θέλετε να συμπληρώσετε? Να συμπληρώσω το εξής, ότι προφανώς συνδέεται με την κλιματική αλλαγή, έντονο φαινόμενο, δυστυχώς θα επαναλαμβάνεται συχνά και οπωσδήποτε καταλυτική σημασία είναι ότι η ανθρώπινη παρέμβαση στις συγκεκριμένες περιοχές ήταν εντελώς αντίθετη με όποιες προδιαγραφές υπάρχουν ευρωπαϊκές ή και παγκόσμιες για σωστή ρημοτόμηση, για διαχείριση των υδάτινων πόρων, για μέτρα προστασίας από πυρκαγιές. Δηλαδή ήταν σχεδόν μοιραίο αυτό που έγινε, ο συνδυασμός της πολύ κακής ανθρώπινης παρέμβασης και της έντασης του φαινομένου της κλιματικής αλλαγής. Πριν περάσουμε στα μέτρα που ήδη έχετε αρχίσει και αναφέρεστε σε αυτά, αναφερθήκατε στην εισαγωγική σας τοποθέτηση και σχεδόν έχετε συμφωνήσει, νομίζω απόλυτα όλοι σας, ότι επιστημονικά η κοινότητα είναι σύσσωμη, επιστημονικά η κοινότητα όλα αυτά τα χρόνια και από πολύ νωρίτερα έχει πει ότι υπάρχει πρόβλημα, βάζοντας κατ' εμέ, κύριε Ποτετσάγια, εσείς όλη την εικόνα και για την κατευθυνόμενη επιστημονική κοινότητα, αλλά υπάρχει ένα βιντεάκι, μπορούμε να το παρακολουθήσουμε, που δείχνει εν συντομία και πάλι ένα πρόσφατο κομμάτι της ιστορίας. Θέλω αμέσως μετά να μας δώσετε εντάχει λίγο το πότε αρχίζουν τα κράτη μεταξύ τους να προβληματίζονται, να συζητούν και σε τι επίπεδο και γιατί όμως. Έχει σημασία να δούμε πότε και γιατί. Αυτό που λέτε ότι δεν σας ακούν οι πολιτικοί, δεν ακούν οι πολιτικοί την επιστημονική κοινότητα, πότε και γιατί ξεκινούν να ακούν την επιστημονική κοινότητα, πώς παίρνουν, αν αξιοποιούν ή αν μόνο επικοινωνιακά
πυροτεχνήματα χρησιμοποιούνται όλα τα δεδομένα που παίρνουν από την επιστημονική κοινότητα και ξεκινούν και αυτές οι περιβόητες διαπραγματεύσεις, τις οποίες η υπόλοιπη κοινωνία εμείς παρακολουθούμε και ταυτιζόμαστε και αποτελούν και έτσι ένα θέμα ένθερμο συζητήσεών μας, αγνοώντας αρκετά κομμάτια από το παζλ. Μπορούμε να το δούμε? Βλέπουμε και την προέλευση του εν λόγω βίντεο. Το συγκεκριμένο ίδρυμα, το Κίκερο Κλίμα Foundation, δίνει και έτσι ένα feedback, να το πω πολύ απλά, στην Διακυβερνητική Επιτροπή για όλα όσα καταγράφονται. Αλλά για να δούμε λίγο πώς καταγράφεται ο Διεθνής Χάρτης και πότε αρχίζουν να συνομιλούν και πώς να προβληματίζονται και να το επικοινωνούν κιόλας όλο αυτό τον προβληματισμό τους, οι διεθνείς πια παίκτες. Λοιπόν, όπως είδατε και στο βίντεο, το κομβικό σημείο προφανώς είναι η δεκαετία του 90. Έχουμε ξεκινήσει πολύ νωρίτερα με το Κιώτο και συνεχίζει μέχρι σήμερα. Αλλά είναι πολύ ωραίο το βιντεάκι, γιατί ουσιαστικά δείχνει αυτό που σημαίνει στην πραγματικότητα. Ότι θέλουμε όλοι κάτι να κάνουμε, αλλά θα μας βόλευε να το κάνει πλανός μας. Και αυτό είναι, αν θέλετε, και ένα βασικό ερώτημα στην περιβαλλοντική πολιτική, αν θέλετε, στις διεθνείς σχέσεις του περιβάλλοντος. Γιατί να συνεργαστούμε για ένα οποιοδήποτε θέμα? Γιατί να μην βολευτώ, αν είμαι η Κίνα σήμερα, πάνω χάρη, με το να κόψει η Ευρωπαϊκή Ένωση και να γίνει ουδέτερη σε επίπεδο διοξείδου του άνθρακα και εγώ να συνεχίζω να ρηπαίνω, να συνεχίσω να εκπέμπω? Και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα. Ένα πολύ μεγάλο ερώτημα που υπάρχει τεράστια θεωρία πίσω. Γιατί δεν συνεργάζονται τα κράτη? Ή γιατί κάποια κράτη δεν κάνουν τίποτα, όπως η Αυστραλία, που αναφέρθηκε πριν. Συντομία, εντάχει, γιατί κάποιο κράτος δεν το συμφέρει να κάνει κάτι. Αν θεωρώ ότι οι επιπτώσεις που θα έχω στη δικιά μου οικονομία θα είναι πολύ μεγαλύτερες από τις πιθανές ζημίες που θα έχω λόγω κλιματικής αλλαγής, μπορεί να βγαίνω στα διεθνή φόρα και να λέω πόσο λυπάμαι που κάηκαν τα καγκουρό και κάποιοι νησιώτες στον Ειρηνικό δεν θα έχουν σπίτι να μείνουν, και να πηγαίνω πίσω στην πατρίδα μου και να μην κάνω τίποτα. Μπορεί να κάνω ή να μην κάνω κάτι αν έχω ένα κοινό και ένα λαό τον οποίο δεν τον ενδιαφέρει το θέμα. Είναι ξεκάθαρο ότι σε κάποια κράτη που είναι πρωτοπόρα σε φιλοπεριβαλλοντική νομοθεσία, σε πρωτοβουλίες και στη κλιματική αλλαγή, ο κόσμος αντιδρά. Ο κόσμος φωνάζει, και ενώ οι ψηφοφόροι φωνάζουν. Δηλαδή είναι ένα θέμα εσωτερικής πολιτικής. Ένας άλλος λόγος είναι να μου συμβεί κάτι τόσο τραγικό και να αναγκαστώ να αλλάξω συμπεριφορά. Δηλαδή θα είναι πολύ ενδιαφέρον να δούμε τι θα κάνει η Αυστραλία τώρα, μετά από αυτή την καταστροφή. Έχουμε ένα παράδειγμα, όχι στην κλιματική αλλαγή, στην πυρηνική ενέργεια. Όταν είχε πρωτοεκλεγεί η καγκελέρος Μέρκελ στη Γερμανία, προσπάθησε να αναστρέψει την πολιτική των προηγούμενων και γερμανικών κυβερνήσεων για την απόσυρση της πυρηνικής ενέργειας από το ενεργειακό μείγμα της Γερμανίας. Και το είχε δρομολογήσει. Και μετά συνέβη η Φουκουσίμα, το πυρηνικό ατύχημα. Και μέσα σε ένα βράδυ, κυριολεκτικά σε ένα βράδυ, η καγκελέρος Μέρκελ άλλαξε πλεύση. Δηλαδή, μπορεί να σου συμβεί κάτι πάρα πολύ κακό και να αλλάξεις. Και τέλος, μπορεί να αλλάξεις επειδή πραγματικά πιέζεσαι από άλλα κράτη. Το καταλαβαίνουμε, το ξέρουμε εμείς σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης,
σε πολλά περιβαλλοντικά θέματα που η Ελλάδα ή η Α ή η Β χώρα δεν θα ήθελε να κάνει κάτι, αλλά πιέζεται λόγω της συμμετοχής της στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Υπάρχουν εμπορικοί δεσμοί, υπάρχουν οικονομικοί δεσμοί, υπάρχουν πολιτιστικοί δεσμοί. Μπορεί η πίεση άλλων κρατών να σε οδηγήσουν στην Α ή στη Β συμπεριφορά. Εμένα μου αρέσει να αρχίζω από το 2015 και να μιλάω για την πρόσφατη ιστορία, πάντα και όταν πω στο αμφιθέατρο και σε οποιαδήποτε έτσι, δημόσια ομιλία. Γιατί θεωρώ ότι η πρόσφατη ιστορία είναι πολύ σημαντική. 2015, 193 κράτη το Σεπτέμβρη του 2015 στη Νέα Υόρκη υπογράφουν τα Sustainable Development Goals, την Ατζέντα 2030 των Ηνωμένων Εθνών. 17 στόχοι, 17 ξεκάθαροι στόχοι. Να τους. Αν τους δείτε, η μισή από αυτούς είναι άμεσα συνδεδεμένοι με το περιβάλλον και το κλίμα και οι άλλοι υποστηρίζουν την όποια προσπάθεια για αειφόρο ανάπτυξη που συμπεριλαμβάνει το περιβάλλον και το κλίμα. Μετά από αυτό, λίγους μήνες μετά, Paris Agreement. Η Συμφωνία των Παρισίων για την κλιματική αλλαγή, συμφωνία να προσπαθήσουμε να συγκρατήσουμε την αύξηση της θερμοκρασίας λιγότερο από 2 βαθμούς. Μετά, 2018, βγαίνει το report του IPCC, της Διακυβερνητικής Επιτροπής για την Κλιματική Αλλαγή και λέει 2 βαθμοί είναι πολύ, 1,5. 1,5 είναι η μέγιστη αύξηση που μπορούμε να υποστηρίξουμε και να συνεχίσουμε να ζούμε με ασφάλεια σε αυτό το πλανήτη. 2019, το Σεπτέμβρη στη Νέα Υόρκη, ανακοινώνουμε ως Sustainable Development Solutions Network των Ηνωμένων Εθνών, που είναι το δίκτυο για βιώσιμες λύσεις των Ηνωμένων Εθνών, ανακοινώνονται οι 6 δρόμοι που θα οδηγήσουν στην αειφορία. Δηλαδή, κάθε χώρα πρέπει να φτιάξει τα 6 transformation pathways, 6 δρόμους για τη μετάβαση στην αειφορία που αφορούν την απολιγνητοποίηση, τις αειφόρες πόλεις, την σωστή αειφόρο διαχείριση της γης, της θάλασσας και των υδάτινων πόρων, το Digital Revolution for Sustainable Development, η ψηφιακή επανάσταση για την αειφόρο ανάπτυξη, καθώς επίσης και εκπαίδευση, ισότητα, υγεία και ευημερία. Κάθε χώρα πρέπει να φτιάξει το πώς θα κάνει αυτή τη μετάβαση. Και κάθε στιγμή θα μπορεί να ελέγχει... Λίγο πιο κοντά το μικρόφωνο. Ναι, κάθε στιγμή θα μπορεί να ελέγχει για κάθε ένα από αυτούς τους δρόμους μετάβασης που θα φτιάχνει, αν πραγματικά ακολουθεί τη σωστή πορεία, ούτως ώστε μέχρι το 2050 να είμαστε καθαροί από άνθρακα, να πάμε σε μια οικονομία και κοινωνία καθαρή από άνθρακα. Αυτό σημαίνει και το συν 1,5 βαθμοί Κελσίου. Σημαίνει 2050 καθαρή κοινωνία από άνθρακα. Αυτοί οι δρόμοι μπορούν να φτιαχτούν. Έχουμε την τεχνολογία. Υπάρχουν και τα χρήματα. Αλλά... Αυτό που λείπει είναι τα εξής. Συμφωνώ απολύτως. Όταν η βάση, η εκλογική βάση είναι ενημερωμένη, τότε μπορεί να πιέσει την όποια πολιτική ηγεσία. Γιατί ο πολιτικός ηγέτης αφουγκράζεται την ανάγκη, τα θέλω του σώματος που τον εκλέγει. Τώρα, έχουμε τη δυνατότητα να περιμένουμε να εκπαιδεύσουμε τον κόσμο ούτως ώστε να πιέσει την πολιτική ηγεσία. Δυστυχώς δεν έχουμε τόσο χρόνο. Προφανώς θα πρέπει να επενδύσουμε και σε αυτό, γιατί αυτό θα αποτελέσει τη συνέχεια για τις επόμενες γενιές. Αλλά αυτή τη στιγμή, δυστυχώς, η μόχλευση, η πίεση δεν μπορεί να έρθει μόνο από την κοινωνία. Θα έρθει και από την κοινωνία, αλλά πρέπει οπωσδήποτε ο τρόπος που συνδιαλέγεται η επιστήμη
με τους πολιτικούς και ο τρόπος που οι πολιτικοί συνδιαλέγονται μεταξύ τους να είναι τέτοιος, ούτως ώστε να επιβάλλει τη μεταφορά σε μια καθαρή από άνθρακα κοινωνία και οικονομία μέχρι το 2050. Αυτό που κάνει τώρα η Ευρώπη με την Ευρωπαϊκή Πράσινη Συμφωνία είναι συγκλονιστικά σημαντικό. Γιατί? Όχι γιατί αν η Ευρώπη γίνει ολοκάθαρη θα αλλάξει την κλιματική αλλαγή. Η Ευρώπη δεν είναι μεγάλος, δεν εκπέμπει μεγάλες ποσότητες διοξιδίου του άνθρακα. Είναι η συνεισφορά της κάπου στο 9%. Τεράστιες εκπομπές έχει η Αμερική, η Κίνα, η Ινδία και ούτω καθεξής. Όμως η Ευρώπη μπορεί να δείξει, αν καταφέρει αυτή τη μετάβαση, ότι είναι εφικτό να κάνει τη μετάβαση σε μηδενικού άνθρακα οικονομία και κοινωνία, να προστατεύσεις το περιβάλλον και συνάμα να πετύχεις ανάπτυξη, να δημιουργήσεις πολλές θέσεις εργασίας και να αλλάξεις το παραγωγικό και καταναλωτικό σου μοντέλο, ούτως ώστε να είναι αειφόρο. Και μέσω αυτού έχεις να κερδίσεις πολλά, γιατί αποφεύγεις τις αρνητικές επιπτώσεις, φέρνεις θετικές επιπτώσεις στην υγεία και στο περιβάλλον και φέρνεις και πολύ θετικές επιπτώσεις στην ανάπτυξη. Επόμενο ερώτημα θα είναι τι θα φέρετε εσείς από την Επιτροπή που συστήθηκε εδώ στην Ελλάδα, για να μιλήσουμε και επί του πρακτέου, πέραν της πολύ ενδιαφέρουσας και αναλυτικής παράθεσης όλων των στοιχείων. Επειδή μπορεί οι πολιτικοί να αφουγκράζονται ή να διαμορφώνουν κατά άλλους τις ατζέντες τους ανάλογα με το τι είναι και κυρίαρχο, τι είναι τάση. Όπως επίσης και πολλούς επώνυμους τους αρέσει ότι είναι τάση. Και στα social media επίσης αρέσει ότι είναι τάση. Όλα αυτά ωραία, καλά συνυπάρχουν, γιατί καλώς υπάρχουν. Το θέμα είναι εμείς που επαναπαυόμαστε και που λέμε ότι εντάξει, η ενημέρωση υπάρχει, εντάξει, το μήνυμα περνάει. Επειδή όμως εδώ πέρα υπάρχουν και οργανισμοί που έχουν μακρά δράση μέσα από τον πολίτη και μέσω του πολίτη και δίπλα στον πολίτη και μαζί με τον πολίτη, νομίζω ότι έχουμε καθυστερήσει και έχω καθυστερήσει, κύριε Γρηγορίου, να σας δώσω το λόγο και αμέσως μετά σε εσάς, κύριε Καραβέλα, για να δούμε όλα αυτά τα χρόνια και έτσι όπως έχουμε ακούσει από τους υπόλοιπους ομιλητές μέχρι στιγμής να παρατίθενται όλα τα δεδομένα και το ποιος ακούει ποιον, ποιος δεν ακούει ποιον, τι υπάρχει, τι δεν είναι καινούριο, προϋπήρχε. Να δούμε μέσα από την δική σας πορεία, μέσα από την πληθώρα εκστρατιών της Greenpeace και μέσα από τον ακτιβισμό πια, τι είναι αυτό που εσείς έχετε παρατηρήσει, διεθνώς αλλά και εδώ, στην Ελλάδα. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Μπουσδούκου. Να ευχαριστήσω το Ίδρυμα καταρχάς για την πρόσκληση και την πολύ ωραία συζήτηση σήμερα και βέβαια και το Μουσείο Γουλανδρή για την φιλοξενία. Έχουν τεθεί πάρα πολλά ερωτήματα. Δηλαδή, πραγματικά θα μπορούσα να μιλάω 3/4 τώρα, έτσι, για να σχολιάσω τι έχει πει ο καθένας. Θα ήθελα να ξεκινήσω με 3 πράγματα που έχω στο μυαλό μου. Θα κάνω ένα βήμα πίσω, αν μου επιτρέπετε, να πάρω λίγο πιο πριν την κουβέντα. Δεν ξέρω αν είναι σαφές στον κόσμο και δεν το είπαμε ξεκάθαρα τι είναι αυτό που προκαλεί την κλιματική κρίση. Οι εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα. Λοιπόν, και προκαλούνται από τον τρόπο που λειτουργεί η παγκόσμια οικονομία, αλλά μπορούμε να τους δώσουμε συγκεκριμένα ονόματα. Είναι καταρχάς τα ορυκτά καύσιμα. Αναφέρθηκε πολύ γρήγορα. Πετρέλαιο, άνθρακα, στην Ελλάδα έχουμε λιγνίτη, κάρβουνο δηλαδή, και φυσικό αέριο, που μάλιστα εξελίσσεται στο νέο μεγάλο εχθρό του κλίματος. Είναι μετά ο τρόπος, όχι μόνο παράγουμε λοιπόν αέρια θερμοκηπίου καίγοντας ορυκτά καύσιμα, την ίδια ώρα, έτσι, επηρεάζουμε τον τρόπο που το φυσικό σύστημα του πλανήτη με φυσικό τρόπο απορροφάει διοξείδιο του άνθρακα. Δηλαδή, εξαντλώντας τα φυσικά οικοσυστήματα, είτε μέσω της κυρίως βιομηχανικής αγροτικής ανάπτυξης, κυρίως η βιομηχανική κτηνοτροφία, αλλά και ο τρόπος που καταστρέφουμε τα δάση, εξαντλούμε τους ωκεανούς. Άρα λοιπόν, η κλιματική κρίση έχει συγκεκριμένο όνομα. Και το λέω αυτό γιατί δεν θα ήθελα να μείνει κανένας με την εντύπωση, γυρνώντας σπίτι, ότι κάνοντας ανακύκλωση βοηθάει στο πρόβλημα της κλιματικής κρίσης. Δεν θέλω να υποτιμήσω το τρομακτικό πρόβλημα πλαστικής ρύπανσης που υπάρχει, που έχει αναδυθεί παράλληλα με την κλιματική κρίση, αλλά η κλιματική κρίση προκαλείται πρωτίστως από την καύση ορυκτών καυσίμων. Το δεύτερο που θέλω να πω είναι για τον 1,5 βαθμό που είπαμε, που είναι πολύ σωστά το πάνελ έχει πει ότι είναι ζήτημα επιβίωσης. Με ποια έννοια? Ότι εάν πάμε πάνω από τον 1,5-2 βαθμούς, και αυτό και ο κύριος Γερασόπουλος νομίζω μπορεί να το εξηγήσει καλύτερα,
Ο φόβος ο μεγάλος επιστήμης είναι ότι τίθονται σε λειτουργία μηχανισμοί του κλιματικού συστήματος που επιφέρουν παραπάνω αύξηση θερμοκρασίας. Είναι τα λεγόμενα feedback loops. Εδώ υπάρχει σχετική επιστημονική αβεβαιότητα. Δηλαδή, πάβει να είναι γραμμική μετά η αύξηση της θερμοκρασίας. Να το πω απλά, υπάρχει ο κίνδυνος να αρχίσει να αυξάνει η θερμοκρασία του πλανήτη και δεν μπορούμε να τη σταματήσουμε. Και δεν ξέρουμε αν θα πάει στις 3,5, στις 4, 4,5. Θα εξαρτηθεί βεβαίως και με το τι θα κάνουμε. Πάντως, χάνουμε τον έλεγχο. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό τα επόμενα χρόνια να κάνουμε, βασικά στους 10 μήνες επόμενους, αναφέρθηκε από κάποιον από το πάνελ, να κάνουμε ό,τι δυνατόν να ξεκινήσουμε άμεσα τη μείωση των εκπομπών αερίων θερμοκηπίου, τη μείωση των ορυκτών καυσίμων. Η επιστήμη μας έχει δώσει ξεκάθαρο διάγραμμα. Πρέπει δεκαετία του 40 να σταματήσουμε να χρησιμοποιούμε πετρέλαιο, κάρβονο και φυσικό αέριο. Το τρίτο που θέλω να πω ήταν μια του κύριου Μπετατζάγια. Ήταν μια πάρα πολύ ουσιαστική τοποθέτηση του κυρίου Μπετατζάγια. Δεν είναι ατομική ευθύνη. Πρωτίστως, η ευθύνη είναι σε κεντρικό επίπεδο. Είναι οι επιλογές, το είπατε πολύ σωστά κύριε Μπετατζάγια, είναι οι επιλογές που μας δίνονται. Το γεγονός ότι η χώρα επιλέγει να παράγει ηλεκτρικό ρεύμα καίγοντας ορυκτά καύσιμα, όχι εξοικονόμηση ενέργειας να κάνουμε και εμείς σπίτι, υπάρχει ένας περιορισμός. Το γεγονός ότι μένουμε σε αμόνωτα σπίτια, το γεγονός ότι επιδοτείται το φυσικό αέριο και αν θέλουμε να αλλάξουμε το λέβητα πετρελαίου, δεν έχουμε καλή επιλογή, θα πρέπει να πάμε σε φυσικό αέριο. Είναι επιλογή της κεντρικής διοίκησης. Να κάνω λίγο update στο σημείο που έχει έρθει η κουβέντα λοιπόν. Προφανώς είναι δύσκολες οι διαπραγματεύσεις μεταξύ χωρών ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Επειδή θα πρέπει οι αλλαγές που είναι να γίνουν, θα πρέπει ουσιαστικά να θίξουν συγκεκριμένες οικονομικές δραστηριότητες που εδώ και δεκαετίες βρίσκονται στην ελίτ της οικονομικής πυραμίδας. Προφανώς μιλάμε για τα ορυκτά καύσιμα, προφανώς μιλάμε για τη βαριά βιομηχανία, προφανώς μιλάμε για την κτηνοτροφία, προφανώς μιλάμε για τη χημική βιομηχανία. Δεν είναι εύκολο, το καταλαβαίνουμε. Ακόμα και στην Ελλάδα, και δώσαμε συγχαρητήρια στην κυβέρνηση που πήρε την απόφαση να πάει σε μια οικονομία χωρίς ορυκτά καύσιμα στο 2050, προωθούνται εξορίξεις πετρελαίου και αερίου. Κάτι σε αντίθεση με την επιστήμη. Για να ολοκληρώσω και να μην μακρηγορήσω άλλο, θέλω να αναφερθώ σε αυτό που είπατε, κύριε Κουντούρη, το Green Deal, να δώσω έτσι λίγο ένα σημείο πόσο αισιόδοξο είναι. Είναι σίγουρα μια θετική κατεύθυνση. Είναι πραγματικά εξαιρετικά θετικό ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση αναγνωρίζει ότι πρέπει να αφήσει τα ορυκτά καύσιμα πίσω και να προχωρήσει και στις υπόλοιπες δομικές αλλαγές στην οικονομία της επόμενης δεκαετίας για να σταματήσει να είναι μέρος του προβλήματος. Είναι αρκετό όμως. Έχει ένα φιλόδοξο πρόγραμμα το οποίο κοστολογείται περίπου στο 1 τρισεκατομμύριο ευρώ τα επόμενα 10 χρόνια. Κυρία Κουντούρη, με διορθώνετε αν κάνω λάθος. 1 τρισεκατομμύριο ευρώ, λοιπόν, συνολικές επενδύσεις τα επόμενα 10 χρόνια. Μπορεί να φαίνεται πολύ μεγάλο το νούμερο. Ας το συγκρίνουμε όμως με την πραγματικότητα. Η πραγματικότητα είναι ότι το ΑΕΠ της Ευρώπης είναι περίπου 23 το χρόνο. 18, κάτι, αν δεν κάνω λάθος, κυρία Κουντούρη, θα ξέρετε καλύτερα τα στοιχεία. Είναι κάπου εκεί. Δηλαδή, στα επόμενα 10 χρόνια θα έχει παράξει οικονομικό προϊόν η Ευρωπαϊκή Ένωση 203 εκατομμύρια. Αν λέμε λοιπόν ότι ο τρόπος που λειτουργεί η ευρωπαϊκή οικονομία είναι μέρος του προβλήματος και θέλουμε να αλλάξουμε, έχουμε ένα πολύ ωραίο φιλόδοξο σχέδιο που έχει προτείνει λύση το 0,5% αυτού που θέλουμε να αλλάξουμε. Προφανώς λοιπόν είναι μια θετική κατεύθυνση το Green Deal, θα πρέπει όμως να είναι πολύ πιο φιλόδοξο και θα πρέπει να προχωρήσει σε δραστικές συστημικές αλλαγές στον τρόπο που λειτουργούν οι οικονομίες. Και έως τώρα, εμείς είμαστε πολύ επιφυλακτικοί ότι θα το κάνει. Σας ευχαριστώ για αυτή την πρώτη παρέμβαση. Αν θέλετε πριν μας ευχαριστήσετε να απαντήσετε και αυτό που σας ρώτησα. Κυρία Μπουζούκο, πήρα φόρα και το... Καλά κάνατε, αλλά εσείς ξέρετε πολύ καλύτερα από όλους μας τον πολίτη. Και ξέρετε πολύ καλύτερα από όλους μας, από όλα όσα παρουσιάσατε, το τι γνώση έχουμε ως κοινωνία. Θέλω να πω ότι έρχεστε πολύ πιο κοντά και έρχεται και πολύ πιο κοντά σε εσάς κόσμος, ο οποίος είτε θέλει να ενημερωθεί, είτε θέλει να συμμετάσχει στις δράσεις σας, είτε θέλει να αντιδράσει σε κάτι, εφόσον πρώτα το γνωρίσει. Οπότε θέλω λίγο να δούμε υπό το δικό σας πρίσμα ποια, σε επίπεδο πιο κοινωνικό, ποια είναι η εικόνα που έχετε. Είμαστε λίγο παράξενος λαός σαν Έλληνες, έτσι νομίζω συμφωνούμε όλοι σε αυτό. Εμείς δουλεύουμε 20 χρόνια στο κομμάτι κλίμα και ενέργεια, προωθώντας τις λύσεις και όντας εναντίον στα ορυκτά καύσιμα. Είναι φορές που νομίζω ότι βρίσκεις μια δυσκολία στο να μιλήσει στο ελληνικό κοινό. Δηλαδή, ο Έλληνας δυσκολεύεται πολλές φορές να αποδεχτεί το καινούριο. Αλλά δεν νομίζω ότι υπάρχει καλύτερος λαός που όταν συνειδητοποιήσει που πρέπει να πάει, να πηγαίνει τόσο πολύ γρήγορα και να το υιοθετεί τόσο δυνατά αυτό. Ένα παράδειγμα που λέω που δεν σχετίζεται με το περιβάλλον, το κλίμα και την ενέργεια είναι η ζώνη ασφαλείας. Εγώ
Όταν ήμουν μικρός, κανένας οδηγός δεν φορούσε ζώνη ασφαλείας. Θεωρούταν αδιανόητο να φορέσει ζώνη ασφαλείας. Δεν ξέρω τι ακριβώς έγινε, αλλά ξαφνικά, σαν λαό, σαν συνείδηση, σαν κοινωνία, συνειδητοποιήσαμε ότι δεν μπορούμε να οδηγήσουμε χωρίς να φοράμε ζώνη ασφαλείας. Τώρα πια είναι εξαίρεση να βλέπεις ένα αυτοκίνητο κάποιον οδηγό που να μην φοράει ζώνη ασφαλείας. Δηλαδή, υπήρξε μια αλλαγή στην κοινωνική συνείδηση. Θεωρώ ότι αν υπάρχει από την κεντρική πολιτεία συγκεκριμένες κατευθύνσεις, σωστές όμως και ουσιαστικές, ο πρώτος που θα τρέξει θα είναι ο Έλληνας, η Ελληνίδα και ο Έλληνας. Πιστεύω ότι πραγματικά αγαπάει τον τόπο του και το περιβάλλον ο Έλληνας και θέλει να δει αυτές τις αλλαγές, αυτές τις προτινόμενες αλλαγές. Υπάρχει φόβος, και αυτό σας το υπογράφω, ο φόβος αλλαγής, ο φόβος της μετάβασης υπάρχει στην ελληνική κοινωνία. Είτε μιλάμε για τις λιγνητικές περιοχές στη Δυτική Μακεδονία, είτε μιλάμε για περιοχές που πρέπει να υποδεχθούν κάποια έργα ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Είναι πολύ σοβαρό ζήτημα αυτό. Αλλά πιστεύω ότι αν προσπαθήσουμε όλοι μαζί και δουλέψουμε πάνω στη λύση, είτε όπως είπε και η κυρία Κουντουρή, υπάρχουν οι τεχνικές λύσεις και θα πρέπει να ξεκινήσουν να εφαρμόζονται σε κεντρικό επίπεδο, νομίζω ότι η ελληνική κοινωνία μπορεί πραγματικά να κάνει τρομερά άλματα πρόοδου. Σας ευχαριστούμε πολύ προς το παρόν. Έχω εδώ μία λίστα ερωτημάτων που έχουν έρθει και θέλω την απάντησή σας. Θέλω να δούμε όμως, κυρία Καραβέλα, και την δική σας τοποθέτηση από την πλευρά της ΒΒΕΦ σε ό,τι έχει να κάνει με όποια από τα επίπεδα έχουν μέχρι στιγμής ακουστεί. Καλησπέρα. Να ξεκινήσω με το πρώτο σας ερώτημα, την κρίση, κλιματική κρίση, κλιματική αλλαγή. Νομίζω ότι η κρίση, γιατί είναι πλέον κρίση, είναι κρίση καταρχήν γιατί τη ζούμε. Έχουμε φτάσει, και το 2019 δυστυχώς ήταν μια τέτοια χρονιά, έχουμε φτάσει στο σημείο που η πραγματικότητα επιβεβαιώνει ή και ξεπερνάει τις προβλέψεις. Αυτές οι εικόνες που είδαμε από την Αυστραλία, αυτές οι εικόνες που είδαμε στη Βραζιλία, αυτό που ζήσαμε στο Μάτι πριν από 2 χρόνια, αυτό που ζήσαμε στην Πελοπόννησο, μην ξεχνάμε, το 2007, με τις μεγαπυρκαγιές, είναι λοιπόν μια κατάσταση όπου οι προβλέψεις των επιστημόνων, αυτά που έλεγαν κάποιοι για αρκετά χρόνια, γίνονται πραγματικότητα. Αυτό είναι το ένα στοιχείο. Το δεύτερο στοιχείο είναι ότι είναι κρίση, γιατί νομίζω ότι το είπαν ήδη αρκετοί, υπάρχει ο παράγοντας χρόνου. Ότι πραγματικά μας τελειώνει ο χρόνος και αυτά που έπρεπε να είχαν γίνει πριν πολλά χρόνια, τώρα πρέπει να γίνουν αμεσότατα. Και το τρίτο σημείο, νομίζω, το τρίτο χαρακτηριστικό είναι ότι είναι κρίση γιατί είναι τώρα η στιγμή για αλλαγή. Γιατί δεν πάει άλλο. Η κρίση είναι αγγελιοφόρος της ανάγκης για αλλαγή. Αυτό είναι. Έτσι. Αυτά λοιπόν ας τα κρατήσουμε υπόψη μας. Νομίζω στο δικό σας ερώτημα, τι βλέπουμε εμείς και τι διαπιστώνουμε κάνοντας αυτή τη δουλειά τόσα χρόνια, νομίζω ότι και στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο, ο κόσμος τη ζει αυτή την πραγματικότητα. Δεν χρειάζεται να πείσεις τον κάτοικο της Αυστραλίας για το τι σημαίνει κλιματική κρίση. Έτσι, και νομίζω ότι ήταν πολύ ενδιαφέρον το ερώτημά σου, Ιωσήφ, τι πρόκειται να γίνει στην Αυστραλία από εδώ και μπρος. Γιατί αρχίζουμε να μπαίνουμε σε μια ενδιαφέρουσα, δυστυχώς με το χειρότερο τρόπο, σε μια ενδιαφέρουσα φάση όπου η πολιτική αδράνεια για τα ζητήματα της κλιματικής κρίσης θα έχει προφανώς πολιτικό κόστος. Δεν ξέρω αν είδατε τις σκηνές με τον Πρωθυπουργό να κυκλοφορεί στις περιοχές καμένες και να τον βρίζουν όλοι. Γιατί αυτός ήταν άνθρωπος ο οποίος ακόμα αρνείται ότι υπάρχει κλιματική αλλαγή και έχει στηριχθεί πολύ από το λόμπι του κάρβουνου όλα αυτά τα χρόνια και γι' αυτό παίρνει αυτή τη στάση στο Παρίσι και σε οποιοδήποτε κόπ. Ο κόσμος λοιπόν αρχίζει να το αντιλαμβάνεται αυτό, αρχίζει να το ζει αυτό και αρχίζει νομίζω να διεκδικεί κάποιες νέες πολιτικές. Η Γκρέτα και η παρέα της έκαναν το ξεκίνημα φέτος. Νομίζω ότι αυτή ήταν μια πολύ σημαντική διαφορά, ότι ο νέος κόσμος αρχίζει αυτό να αφυπνίζεται και να το διεκδικεί. Εδώ μιας και το θίγεται, επειδή ήδη ακούστηκε, νομίζω από την κυρία Ανδρεάδη νωρίτερα, έχει υπάρξει μια νέα πόλωση, γιατί είναι η νέα τάση η πόλωση. Έχει υπάρξει λοιπόν μια πόλωση σε επίπεδο προσωπικό ή προσωπικότητας μάλλον,
αναφορικά με την ηλικία της, αναφορικά με την εκπαίδευσή της, αναφορικά με το αν πηγαίνει ή όχι σχολείο, αναφορικά με τους γονείς της και πώς τη μεγαλώνουν έτσι. Έχει υπάρξει δηλαδή αντίδραση από γονείς για το πρότυπο της Γκρέτα, έχει υπάρξει κριτική από πολιτικούς ή ηγέτες που αναφέρονται υποτιμητικά επειδή είναι μία έφηβη και ούτω καθεξής. Εδώ λοιπόν τι παρατηρούμε. Την είδαμε προσφάτως να κάθεται στον Νταβός, να ασχολούνται πάρα πολύ τα μίντια με το τι φόρεσε και πώς ξεχώρισε ανάμεσα. Διάβαζα σε ένα άρθρο στα ροζ ντυμένη η Γκρέτα, ξεχώρισε ανάμεσα στα κοστούμια και στα γκρίζα μαλλιά. Η δήλωση της Γκρέτα για τον Τραμπ, ο Τραμπ που τελικά είπε ότι θα ήθελα να τη συναντήσω. Τελικά ασχολούμαστε με την Γκρέτα ή με το μήνυμα της Γκρέτα? Τελικά τα σχολεία, γιατί όποιος ζει και δουλεύει και όλα στο κέντρο της Αθήνας, θα διαπιστώσει ότι κάθε 10 μέρες τουλάχιστον υπάρχει πορεία από μαθητές, από σχολεία, τα οποία διαδηλώνουν για το κλίμα και μάλιστα έχουν και μία σειρά εκδηλώσεων πάνω στην πλατεία Συντάγματος. Αυτό λοιπόν είναι ένα φαινόμενο που ειδικά την τελευταία χρονιά το βλέπουμε και το ζούμε πάρα πολύ έντονα. Εδώ λοιπόν τι έχει κυριαρχήσει, η Γκρέτα ή το μήνυμά της? Εμένα προσωπικά δεν με ενδιαφέρει ούτε τι φοράει, ούτε πώς τα λέει τα πράγματα. Εγώ αυτό που ξέρω είναι ότι η κοπέλα αυτή ξεκίνησε μόνη της και μέσα σε λίγους μήνες έχει ξεσηκώσει εκατοντάδες χιλιάδες άτομα σε όλο τον κόσμο. Και νομίζω ότι αυτό είναι ένα αποτέλεσμα το οποίο πρέπει να το αναγνωρίσουμε, γιατί τώρα είναι η στιγμή που πρέπει όλοι να αφυπνιστούμε. Και η νεολαία έχει ένα σημαντικό ρόλο σε αυτό. Αυτή είναι η δική μου γνώμη και προσωπικά δηλώνω φαν της Γκρέτα και κάθε νέου ανθρώπου που βγαίνει να διεκδικήσει πράγματα. Αυτό όμως που ήθελα να πω στο ερώτημά σας για το πώς το βλέπει ο κόσμος εκεί έξω, νομίζω ότι ο κόσμος ανησυχεί, αφυπνίζεται. Αυτό που ακόμα δεν έχουμε καταφέρει και στη δική μας χώρα είναι να αντιληφθούμε τη σύνδεση αυτών των θεμάτων μεταξύ τους. Ο Τάκης μίλησε πριν για το θέμα των ρητών καυσίμων. Ανησυχούμε, βλέπουμε καταστάσεις όπως το μάτι, βλέπουμε καταστάσεις όπως τη μάντρα. Δεν έχουμε κάνει ακόμα τη σύνδεση του ότι αυτό θα συνεχίζεται όσο εμείς θέλουμε να συνεχίζουμε να καίμε ορυκτά καύσιμα, όσο παράγουμε ενέργεια με αυτόν τον τρόπο και όσο καταναλώνουμε ενέργεια με τον άλλο τρόπο. Έτσι. Αυτό δηλαδή, η αντιμετώπιση κλιματικής αλλαγής έχει σημασία σε αυτό. Το ένα που ήθελα να πω. Και το δεύτερο, για μας νομίζω τους Έλληνες, θα διαφωνήσω λίγο με τον συνάδελφο τον Τάκη, είμαστε νομίζω αρκετά, δεν θα πω καχύποπτοι, αλλά τέλος πάντων θέλουμε να δούμε τα πράγματα να δουλεύουν στην πράξη. Και νομίζω ότι αυτό που έχει ανάγκη αυτή τη στιγμή η χώρα είναι θετικά παραδείγματα. Είναι θετικά παραδείγματα τα οποία μπορεί να δουλέψουν και τα οποία μπορούμε να τα πάρουμε, αλλά σε χρόνους ρεκόρ, γιατί ξαναλέω δεν έχουμε το χρόνο με το μέρος μας, να τα πάρουμε και να τα κάνουμε mainstream, να τα πάμε σε ένα άλλο επίπεδο. Η κατεύθυνση όμως πρέπει να είναι όλοι μπροστά. Δεν μπορούμε δηλαδή να φεύγουμε από το λιγνίτη και να θέλουμε να επενδύσουμε σε εξορίξη υδρογόνων ανθράκων. Δεν μπορούμε να συζητάμε για την εξοικονόμηση ενέργειας και συγχρόνως να δίνουμε επιδόματα θέρμανσης αντί να επιδοτούμε πολύ περισσότερο τη μόνος. Πρέπει όλα να κινηθούν προς την ίδια κατεύθυνση. Και εκεί που έχουμε τα θετικά παραδείγματα, εμείς είχαμε την τύχη, για παράδειγμα, να δουλέψουμε μαζί με πολλούς σε μια πρωτοβουλία στο νησί της Τύλου για να γίνει η Τύλος το πρώτο πράσινο νησί. Λοιπόν, αυτό χρειάστηκε κάποιο χρόνο για να γίνει. Είναι μια επιτυχία για την Τύλο και για την τοπική αυτοδιοίκηση Τύλου. Είχατε μια τοπική αρχή που πίστεψε. Αυτό λοιπόν τώρα πρέπει να γίνει επί 100. Πρέπει να γίνει επί 100. Αν θέλουμε να πετύχουμε το αποτέλεσμα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θα μου επιτρέψετε να βάλω τα ερωτήματα του κόσμου στη συζήτησή μας, γιατί ήδη έχουν έρθει ερωτήματα και παρακαλώ πολύ και από εδώ να ακούσουμε ερωτήματα, γιατί αυτή είναι και η ουσία και η αξία. Το πρώτο ερώτημα έχει να κάνει με τον αντίλογο. Νομίζω έχει απαντηθεί. Ήρθε ως πρώτο ερώτημα αυτό που συζητήσαμε σχετικά με την κλιματική αλλαγή και τεκμηριώνεται κιόλας και ζητείτε η άποψή σας. Τοποθετηθήκατε όλοι. Λέει ένας φίλος ή μια φίλη όσον αφορά στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και μάλιστα στον άνεμο, τελευταία διαβάζει κανείς δημοσιεύματα τα οποία αμφισβητούν τη βιωσιμότητα των ανεμογεννητριών και αυτήν ακόμη την φιλικότητά τους προς το περιβάλλον και άρα τη συνολική τους αποδοτικότητα ως πραγματικά πράσινη λύση παραγωγής ενέργειας. Δηλαδή λένε πως πρώτον, για να μεταφερθούν και να εγκατασταθούν αποψηλώνονται σημαντικά τμήματα δασικών εκτάσεων, δεύτερον ότι είναι σημαντικά ακριβές
και αν δεν επιδοτούνταν, δεν θα ήταν οικονομικά βιώσιμη λύση. Και τρίτον, ότι η αποξύλωση μετά το πέρας του κύκλου ζωής τους είναι ιδιαίτερα κοστοβόρος και βλαπτική για το περιβάλλον. Τι απαντάμε σε τέτοια επιχειρήματα, ποια είναι η επιστημονική αλήθεια? Νομίζω ποτέ δεν θα μπορέσουμε να έχουμε και την πίτα γεμάτη και το σκύλο χορτάτο. Δηλαδή θα πρέπει κάποια στιγμή να υπάρξει μια λογική συμβιβασμού όπου θα πούμε ότι ναι, θα πάρουμε τέτοιες λύσεις προσπαθώντας όσο το δυνατό περισσότερο να προασπίσουμε και το περιβάλλον και τη βιοποικιλότητα και όλα τα συστήματα γύρω από τέτοιες λύσεις. Η κλιματική αλλαγή για την Ελλάδα. Καταρχάς, δεν νομίζω ότι κανείς αμφιβάλλει ότι ο ήλιος και ο άνεμος στην Ελλάδα οπωσδήποτε μπορεί να είναι μια ενέργεια η οποία μπορεί να χρησιμοποιηθεί και να μας δώσει ενέργεια. Πριν προχωρήσετε, έχει έρθει δεύτερο ερώτημα πάνω σε αυτό επίσης, το οποίο λέει ότι γεμίζουν τα βουνά μας και τα νησιά μας με ανεμογεννήτριες, κάποιοι καταστρέφουν τη φύση μας στο βωμό των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, δίχως πραγματικό πλάνο επιβίωσης του πλανήτη. Να μιλήσουμε. Επειδή δεν έχει ολοκληρώσει. Δεν πειράζει. Όχι, δεν πειράζει. Θα το συνεχίσω. Καμία παρέμβαση ανθρώπινη δεν είναι μηδενικού αποτυπώματος. Καμία. Εκτός αν πάμε σε καταστάσεις πολύ παγιά, να ζούμε στα δάση, σε σπηγές κτλ. Και το υδρογόνο είναι μια πάρα πολύ καλή λύση. Θα το πούμε και το υδρογόνο. Οπωσδήποτε η αιωλική ενέργεια, η ηλιακή ενέργεια, η γεωθερμική ενέργεια έχουν πολύ μικρότερο ανθρακικό και περιβαλλοντικό αποτύπωμα από ότι τα ορυκτά καύσιμα. Είναι ξεκάθαρο και είναι λάθος να πάμε τη συζήτηση προς τα εκεί. Τα ορυκτά καύσιμα είναι αυτά που κατά βάση η χρήση τους και η παραγωγή ενέργειας από αυτά είναι αυτά που δημιουργήσανε το φαινόμενο του θερμοκηπίου. Αυτά δημιουργήσανε την κλιματική αλλαγή. Γιατί τα αέρια που εκπέμπουν μένουν στην ατμόσφαιρά μας και μένουν για χιλιετίες. Αν σταματήσουμε σήμερα, δεν θα εξαφανιστεί αυτό που έχουμε δημιουργήσει. Άρα, αν έχει αρνητικές επιπτώσεις σε ένα αιωλικό πάρκο στο περιβάλλον, κάποιες έχει, ναι. Αλλά όλα πρέπει να τα δούμε στο πρίσμα μιας σύγκρισης του κόστους και της ωφέλειας. Σε αυτό το κόστος πρέπει να συμπεριλαμβάνουμε το χρηματοοικονομικό κόστος, το περιβαλλοντικό κόστος και το κοινωνικό κόστος. Αντίστοιχα και τις αντίστοιχες ωφέλειες. Τα τελευταία 30 χρόνια που κάνω σε όλο τον κόσμο cost-benefit analysis για ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, ποτέ, μα ποτέ, σε ένα εύρος χρόνου 50 με 100 χρόνια, δεν υπήρξε μία φορά που οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας ήταν πιο επιβαρυντικές ή λιγότερο επικερδείς για την κοινωνία, για το περιβάλλον ή για τον επιχειρηματία από ότι τα ορυκτά καύσιμα. Άρα είναι προφανής η πορεία που πρέπει να πάει. Και σε αυτό το σημείο εγώ θέλω να ομολογήσω ότι είναι πολύ σημαντικό για τον άνθρωπο όταν του πεις ότι πρέπει να αλλάξεις κατεύθυνση, να του παρέχεις και την τεχνολογική λύση, να υπάρχει δηλαδή η τεχνολογική λύση. Δεν γίνεται, γιατί έχουμε το φαινόμενο το yellow vest των κίτρινων γυλαίκων. Γιατί πήγαινε ο Μακρόν, και εγώ ήμουν στην επιτροπή που τον συμβούλευε, και λέει θα βάλω φόρο στα καύσιμα. Υπάρχει ηλεκτροκίνηση. Έχεις infrastructure για ηλεκτροκίνηση, έχεις επιδοτήσει τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα, έχεις κάνει όλα αυτά που έπρεπε να κάνεις ούτως ώστε ο άνθρωπος όταν αποφασίσει να αγοράσει καινούριο αυτοκίνητο να μπορεί να αποφασίσει να πάει σε ένα καθαρό αυτοκίνητο. Αν δεν το έχεις κάνει, τότε ένας φόρος στα καύσιμα είναι εκδικητικός και θα έχεις τα αποτελέσματα που είχε.
Είναι σημαντικό, και αυτό θα σας το πει οποιοσδήποτε οικονομολόγος, εμείς που προσπαθούμε να μεντολοποιήσουμε το interaction μεταξύ του ανθρώπου και της φύσης και να δείξουμε πώς μπορεί να γίνει μια πιο όμορφη σχέση, μια πιο βιώσιμη σχέση, εμείς πάντα λέμε ότι για να αλλάξει ο άνθρωπος τη συμπεριφορά του, θα πρέπει όχι μόνο να καταλάβει γιατί πρέπει να την αλλάξει, αλλά να του δοθεί και τεχνολογικά η λύση και το πολιτικό πλαίσιο, εννοώ policies, πολιτικές που θα τον βοηθήσουν να εφαρμόσει τη λύση. Άρα εδώ πέρα πλέον θα συμφωνήσω και με την Greenpeace και με τη WWF ότι χρειάζεται παρέμβαση στο ανώτερο επίπεδο, να δημιουργηθεί το πολιτικό πλαίσιο, οι πολιτικές που θα υποστηρίξουν αυτή τη μετάβαση και χρειάζεται και τεράστια παροχή τεχνογνωσίας για να υποστηρίξουν τη μετάβαση. Εγώ μιλάω και με μεγάλες πετρελαϊκές, Statoil, Eni, Enel. Αυτές αυτή τη στιγμή σκέφτονται, καταλαβαίνουν ότι το μέλλον είναι μακριά από τα ορυκτά καύσιμα. Γίνεται μεγάλη επένδυση στο research and development κομμάτι τους για να δουν πώς θα μεγαλώσουν τις επενδύσεις τους στις ανανεώσιμες και πώς θα φύγουν από αυτό που έχουν τώρα και να πάνε σε άλλες μορφές που φαίνεται να είναι και πολύ επικερδείς και πολύ παραγωγικές και που είναι το μέλλον. Αλλά είναι σημαντικό το πολιτικό πλαίσιο να βοηθήσει για να γίνει αυτή η μετάβαση. Παραδείγματος χάρη στη χώρα μας, και κλείνω γιατί πάντα μιλάω πολύ, δεν γίνεται να θέλεις 10 χρόνια για να Αδειοδοτήσεις. για να πάρεις άδεια για μια επένδυση ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, όταν ο μέσος όρος είναι 2 χρόνια. Μάλιστα. Λοιπόν, έχουμε πολλά ερωτήματα. Συγγνώμη, αλλά πρέπει να απαντήσουμε στα ερωτήματα του κόσμου και είδα και κάποιους να θέλουν να παρεύουν, οπότε παρακαλώ πολύ να δοθούν τα μικρόφωνα. Αν είναι πολύ σύντομο. Όχι, απλώς να πιαστώ το τελευταίο, ότι οι μεγάλες πετρελαϊκές ενδιαφέρονται τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, πρέπει να μας προβληματίσει, και παρότι συμφωνώ ότι είναι πολύ καλύτερες από τα ορυκτά καύσιμα, σε καμιά περίπτωση να μην πιστέψουμε ότι θα σώσουμε τον πλανήτη με τις ανανεώσιμες. Χρειάζονται άλλες αλλαγές. Ποιες? Ωραία. Ποιες άλλες? Δείτε 20, 30, 40 χρόνια τώρα ανανεώσιμες, εξοικονόμηση ενέργειας, αυτοκίνητα που καίνε λιγότερο. Και όμως το παγκόσμιο οικολογικό αποτύπωμα χρόνο με το χρόνο αυξάνει. Μοιάζει με το μύθο του Εσώπου, με το λαγό και τη χελώνα. Έχουμε το λαγό της τεχνολογικής καινοτομίας, αλλά έχουμε τη χελώνα της συνεχούς μεγένθυνσης. Αυτός ο πλανήτης είναι πολύ μικρός για μια οικονομία που προσπαθεί να ικανοποιήσει την απληστία μας. Έχει αρκετά για τις ανάγκες μας, δεν έχει αρκετά για την απληστία μας. Ένα ερώτημα που έχει έρθει, πριν αμέσως δώσω το λόγο και στον κόσμο που είναι μαζί μας, αναφέρεται στους, και ήταν και το επόμενο δικό μου ερώτημα, στους πρόσφυγες εξαιτίας της κλιματικής αλλαγής, δηλαδή σε ανθρώπους και σε πληθυσμούς που θα αναγκαστούν, έχοντας ήδη υπάρξει οι πρώτοι εξ αυτών, να μετακινηθούν και να αλλάξουν τον τόπο που ζουν εξαιτίας της αλλαγής του κλίματος. Αυτό είναι ένα φαινόμενο το οποίο ήδη έχει αρχίσει τις τελευταίες δεκαετίες να παρατηρείται. Περιοχές όπου αντιμετωπίζουν το φαινόμενο της λειψιδρίας, για παράδειγμα, είναι σαφές ότι ο κόσμος θα προσπαθήσει και θα βρει τρόπο να μετακινηθεί. Αλλά και ιστορικά στην εξέλιξη του κόσμου, στην ουσία τέτοιοι κλιματικοί παράγοντες ήταν οι οποίοι οδήγησαν μετακινήσεις πληθυσμού από μία ήπειρο σε άλλη. Απλά τώρα θα το δούμε εντοπισμένα και μέσα σε μικρά χρονικά διαστήματα να αυξάνεται. Αυτό όμως δεν είναι κάτι το οποίο το ακούμε. Δεν φτάνει, θέλω να πω, η πληροφορία. Πού σταματάει εδώ? Ξέρετε, γιατί είναι πολύ δύσκολο να απομονωθεί Ναι, είναι πολύ δύσκολο να απομονωθεί η περιβαλλοντική διάσταση του πρόσφυγα. Περιβαλλοντικός πρόσφυγας δεν είναι μόνο κάποιος ο οποίος, το πιο τυπικό παράδειγμα, ανεβαίνει στη στάθμη της θάλασσας, το νησάκι στον Ειρηνικό που κατοικούσε, πνίγεται και φεύγει. Ότι αλλάζει το κλίμα, ότι πάνω χάρη οι υδάτινοι πόροι εξαντλούνται.
Και οδηγούμαστε σε συγκρούσεις σε όλο τον κόσμο. Ο πόλεμος για το νερό είναι από τις νούμερο 1 αιτίες συγκρούσεων. Εδώ λοιπόν τι έχουμε? Έχουμε έναν πρόσφυγα από τον πόλεμο ή έναν πρόσφυγα ο οποίος προσπαθεί να ξαφύγει από τη διαμάχη που προκλήθηκε από περιβαλλοντικούς όρους. Η γη, η διάβρωση του εδάφους, άνθρωποι που λιμοκτονούν, εμφύλιες σειράξεις λόγω μη πρόσβαση στην τροφή. Είναι πρόσφυγας ενός εμφυλίου ή ένας περιβαλλοντικός πρόσφυγας? Γι' αυτό πιστεύω δεν έχει αποσαφινιστεί στις μέρες μας ότι πάρα πολλοί από αυτούς που φτάνουν στα νησιά μας, στις ακτές μας και θεωρούμε πρόσφυγες, δεν είναι απλώς πρόσφυγες του πολέμου και της βίας. Πολλές από τις αιτίες του πολέμου και της βίας είναι περιβαλλοντικές. Απλά μου άρεσε τα παραδείγματα. Ένα πολύ απλό παράδειγμα που μπορεί να μην το συνειδητοποιούμε. Αύριο, στο μέλλον, κλιματικός πρόσφυγας θα είναι πιθανόν και ο δάσκαλος του σκι, όπου επειδή πλέον δεν θα έχουμε χιόνι στην Ελλάδα, θα αναγκαστεί να πάει στη Σουηδία. Αλλά δεν το συνειδητοποιούμε εύκολα αυτό το πράγμα, έτσι. Να σας ακούσουμε. Εδώ νομίζω είναι το... νομίζω ότι είχε ήδη δοθεί το μικρόφωνο. Γεια σας. Καταρχάς, για να μην παραξηγηθεί η ερώτησή μου, να ξεκαθαρίσω ότι είμαι υπέρμαχος της μάχης ενάντια στην κλιματική αλλαγή και ότι αναγνωρίζω ότι μια από τις λύσεις είναι οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Χθες έγινε μια πολύ ωραία ημερίδα στο Μουσείο Ακρόπολης με θέμα την κλιματική αλλαγή, την ενέργεια και το περιβάλλον, όπου παρουσιάστηκαν κάποια στοιχεία. Το εθνικό αφήγημα αυτή τη στιγμή είναι ότι πρέπει να επισπευθούν οι επενδύσεις για να καταφέρουμε να βάλουμε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας όσο πιο γρήγορα γίνεται και πρέπει αναγκαστικά να γίνουν οι επεμβάσεις, ειδικά των ανεμογεννητριών, και σε προστατευόμενες περιοχές και στις κορυφές των βουνών, για να μπορέσουμε να πιάσουμε τους στόχους. Λοιπόν, ο στόχος είναι 7 γιγαβάτ, σύμφωνα με το ΕΣΕΚ, Εθνικό Σχέδιο για την Ενέργεια και το Κλίμα. Τα στοιχεία που παρουσιάστηκαν χθες στο Μουσείο Ακρόπολης είναι ότι οι περιβαλλοντικές αδειοδοτήσεις σε προχωρημένο στάδιο στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή είναι 23 γιγαβάτ, δηλαδή 3,5 φορές ο στόχος. Ενώ αν εξαιρούσαμε το 100% των περιοχών Natura, είναι στα 16 γιγαβάτ, δηλαδή 2,3 φορές ο στόχος. Ενώ αν εξαιρούσαμε όλες τις ορεινές περιοχές της χώρας που είναι φυσικό απόθεμα για το περιβάλλον και τη βιοποικιλότητα, τότε έχουμε 10 γιγαβάτ από περιβαλλοντικές αδειοδοτήσεις σε προχωρημένο στάδιο. Δηλαδή, 1,5 φορά ο στόχος που έχουμε θέσει για να καταπολεμήσουμε το κλίμα. Άρα το ερώτημα είναι, γιατί υπάρχει αυτή η ανάγκη να επισπευστούν οι διαδικασίες και να ελαφρυνθούν οι περιβαλλοντικοί όροι, αντί να συμβεί το ακριβώς ανάποδο. Αφού έχουμε την πολυτέλεια και έχουμε πιάσει τους στόχους με τις ήδη περασμένες αδειοδοτήσεις, γιατί δεν γίνεται πιο αυστηρή η περιβαλλοντική αδειοδότηση? Γιατί υποτίθεται ότι όλο αυτό γίνεται για να σώσουμε τη φύση. Υποτίθεται ότι λέμε ότι όλο αυτό γίνεται για να προστατέψουμε το περιβάλλον. Ενώ αυτή τη στιγμή έχουμε το αφήγημα ότι δεν πειράζει να βάλουμε ανεμογεννήτριες πάνω στα βουνά, γιατί μελλοντικά θα σωθεί το κλίμα, άρα είναι καλό. Και τελικά, μήπως όλο αυτό είναι μια κερκόπορτα, μήπως χρησιμοποιείται σαν δικαιολογία για μια κερκόπορτα, ώστε να μπορέσουμε να επέμβουμε και να κάνουμε επεμβάσεις βιομηχανικής κλίμακας μέσα σε περιοχές οι οποίες μέχρι τώρα προστατεύονταν αυστηρότατα? Ευχαριστώ. Εμείς. Κυρία Κουντούρη. Εγώ δεν έχω καταλάβει ότι υπάρχει τέτοιο αφήγημα. Προφανώς, ξέρω, ήμουνα στο... προφανώς οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας είναι πολύ σημαντικό μέρος που αφορά το mitigation, δηλαδή το μειώνω τις εκπομπές του άνθρακα, αλλά και στις προγραμματικές δηλώσεις του Υπουργείου, αλλά και όχι μόνο του ΝΙΝ, και του προηγούμενου Υπουργείου, έτσι, γιατί έχουμε την ευτυχία να έχουμε καλούς υπουργούς περιβάλλοντος γενικώς. Δηλαδή και ο προηγουμένος, ο κύριος Φάμελος και ο κύριος Χατζηδάκης, έχουν και μια συνέχεια σε αυτό που κάνουν και μια βαθιά γνώση του αντικειμένου.
Προφανώς οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας είναι σημαντικές. Προφανώς και το υδρογόνο είναι σημαντικό και θέλω να σας πω και κάποιες πρωτοβουλίες που κάνουμε για να χρηματοδοτήσουμε καινοτομία που αφορά σε υδρογόνο, που είναι καταλυτικής σημασίας και για την ναυτιλία, που είμαστε πρώτοι και έχουμε μεγάλη ευθύνη για αυτά που συμβαίνει ανά το παγκόσμιο, ενώ σε όλα τα άλλα έχουμε ευθύνη μόνο σε αυτά που συμβαίνει στην Ελλάδα και είναι μικρά, λέω πολλά πράγματα. Αλλά από την άλλη μεριά, σε καμιά περίπτωση δεν πρέπει να υποβαθμίσουμε τη σημαντικότητα της βιοποικιλότητας, των Natura, των περιοχών αυτών για να αντιμετωπίσουμε την κλιματική αλλαγή. Δηλαδή, η κλιματική αλλαγή αντιμετωπίζονται μειώνοντας τις εκπομπές με ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, αλλά επίσης και με άλλους τρόπους. Βασικός τρόπος είναι προφανώς η φύλαξη του υπάρχοντος περιβάλλοντος, γιατί οι βασικοί αποθηκευτήρες άνθρακα είναι το ίδιο το περιβάλλον, είναι η ίδια η βιοποικιλότητα, είναι τα δάση, είναι οι ωκεανοί. Επίσης, το μικρόφωνο, κυρία Κούρη. Επίσης, άλλες διαδικασίες που είναι πολύ σημαντικές για τη μείωση είναι το energy efficiency, η αποτελεσματικότητα η ενεργειακή, κυρίως στα κτίρια, το e-mobility, η μετάβαση στην κυκλική οικονομία, και όλα αυτά είναι μέσα στις 9 προτεραιότητες του Υπουργείου Περιβάλλοντος. Αλλά σε καμιά περίπτωση και σε κανένα μοντέλο δεν υποστηρίζεται μια υποβάθμιση του περιβάλλοντος, του φυσικού περιβάλλοντος, ούτως ώστε να αναπτυχθούν ανανεώσιμες πηγές ενέργειας σε βάρος αυτού. Σε καμιά περίπτωση. Δηλαδή δεν βγαίνουν και τα μαθηματικά του πράγματος. Μάλιστα. Πάντως, το μικρόφωνο παρακαλώ πολύ για να σας ακούμε. Και λίγο πιο σύντομες απαντήσεις, παρακαλώ πολύ, γιατί θέλω να ακούσουμε συγχωρείτε, απλά επειδή είπα ερωτήματα. πολλά, ίσως δεν έγινε σαφές το ερώτημα. Το ερώτημα είναι, αφού πιάνουμε τους περιβαλλοντικούς στόχους με τις αδειοδοτήσεις που έχουν ήδη προχωρήσει, γιατί υπάρχει αυτή η πίεση για να ελαφρυνθούν οι αδειοδοτήσεις για αυτές που δεν έχουν ήδη γίνει. Η πίεση, όπως την έχω καταλάβει εγώ, είναι όσον αφορά το χρόνο για να δοθεί η άδεια. Για ποιο πράγμα? Για ποιο πράγμα έχουν δοθεί άδειες? Όχι, είναι καθυστερημένες πολλές άδειες. Δεν έχουν δοθεί. Και η πίεση είναι για να μειωθεί ο χρόνος να δοθούν οι άδειες, ούτως ώστε να φτάσουμε τους στόχους που έχουμε υποσχεθεί. Αυτή η πίεση δεν αφορά στην υποβάθμιση των περιβαλλοντικών όρων και δεν μπορεί να αφορά σε αυτό, γιατί απλά θα πυροβολήσουμε το πόδι μας. Μάλιστα. Λοιπόν, πολύ σύντομα μέχρι να φτάσουν τα μικρόφωνα, παρακαλώ πολύ σε όλους και όλες που έχουν σηκώσει ήδη το χέρι τους. Αν με επιτρέπετε, ότι τίθεται το θέμα της προστασίας της βιοποικιλότητας και της άγριας φύσης, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, πρέπει να είναι μέρος της λύσης και δυστυχώς συνδέεται με το θέμα το ότι δεν μπορούμε να συνεχίσουμε όπως ζούμε και να καταναλώνουμε όπως καταναλώνουμε, και εκεί υπάρχουν οι μεγάλες δυσκολίες, ότι θέλουμε να συνεχίσουμε έτσι, αλλά δυστυχώς δεν μπορούμε. Σας ακούμε. Καλησπέρα σας. Άκουσα την ερώτηση του κυρίου εκεί πέρα και ήθελα να μας απάντησε. Είπε πάρα πολλά πράγματα, αλλά δεν κατάλαβα και δεν μου έδωσε να καταλάβω ακριβώς γιατί θα πρέπει να μπουν οι ανεμογεννήτριες σε περιοχές Natura και στις κορυφές των βουνών και δεν μπαίνουν. Είμαι υποστηρικτής των ανεμογεννητριών και των αιωλικών πάρκων, μην παρεξηγηθώ, γιατί δεν μπαίνουν στις ήδη υπάρχουσες βιομηχανικές περιοχές. Γιατί θα πρέπει να καταστραφούν βουνά όπως η Ζήρια που είμαι από εκεί. Για ποιο λόγο? Καταστρέφεται. Όλα τα βουνά που έχουν μπει ανεμογεννήτριες και έχω περάσει να τα δω είναι κατεστραμμένα. Για ποιο λόγο? Κύριε Γερασόπουλε. Ευχαριστώ. Ναι, νομίζω ένα μέρος και της απάντησης, για να συνδυάσουμε τις δύο απαντήσεις, έρχεται και από την τοποθέτηση της πολύ σωστή της Greenpeace, ότι τελικά με κάποιον τρόπο, ό,τι και να κάνουμε παράλληλα, θα πρέπει να μειώσουμε την καύση ορυκτών καυσίμων. Άρα, αυτή τη στιγμή οι ανανεώσιμες πηγές στην Ελλάδα είναι 17%. Και ο στόχος ήταν 31% και θέλει να πάει στο 35%. Και αυτά τα όρια εκραίουν μέσα από υποχρεώσεις που έχουμε διεθνείς. Και οι Δανείοι είχαν αντίστοιχες υποχρεώσεις, όμως είχαν πολιτικές που τη διείσδυση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας την φτάσαν στο 50% και στο 70%. Γιατί όσο πιο ψηλά βάζεις το στόχο, τόσο μπορείς σε περισσότερο να μειώσεις
την καύση των ορυκτών καυσίμων και να πας σε μια κατάσταση απολυτοποίησης. Άρα το κέρδος είναι πολλαπλάσιο. Προφανώς θα πρέπει να λάβουμε υπόψη όλα αυτά τα οποία είπε και η Έλενα. Υπάρχουν και επιστημονικοί λόγοι οι οποίοι επιλέγεις κάποιες περιοχές. Παραδείγματος χάρη, αν βάλεις μια ανεμογεννήτρια ανάμεσα σε δύο βουνά, η ένταση του ανέμου δεν θα κάνει αποδοτικό το σύστημα. Είναι σαφές ότι πρέπει να πάει ψηλά. Δεν λέω σε κορφή βουνού. Εγώ συνηγορώ στο να βρεθεί το κατάλληλο βουνό, στο κατάλληλο σημείο που δεν θα είναι natura, αλλά υπάρχουν και επιστημονικοί λόγοι που σου λένε και σου καταδεικνύουν πού είναι το πιο αποδοτικό να τοποθετήσεις το πάρκο αιωλικής ενέργειας. Αντιστοίχως για τα ηλιακά. Έτσι. Το μικρόφωνο, παρακαλώ. Πολλές φορές έχουμε δει ότι ανεμογεννήτριες που έχουν μπει σε βουνά έχουν καταστραφεί από την υπερβολική τάση του αέρα, που συνήθως υπάρχει. Επίσης, σε περιοχές που έχουν λιγνίτη και θα πρέπει να σταματήσει, δεν σταματάει, γιατί δεν μπορεί η ενέργεια της ανεμογεννήτριας να περάσει στην τάση του δικτύου σταθερά, άρα είναι μεγάλο πρόβλημα. Και εκεί υπερτερεί το ηλιακό πάνελ, γιατί είναι πιο σταθερή η τάση του. Έτσι. Νομίζω ότι... Όλα αυτά είναι τεχνικά προβλήματα που λύνονται. Τα principles όμως, οι αρχές είναι ότι δεν πας σε natura και προσπαθείς το αποτύπωμα αυτού του πράγματος να είναι όσο πιο μειωμένο γίνεται. Δυστυχώς όμως πολλά... Και τα τεχνικά Θέλει προβλήματα να απαντήσει παράλληλα ο λύνονται. κύριος Γρηγορίου. Παρακαλώ πολύ το μικρόφωνο, αν είναι εύκολο. Ευχαριστώ. Λοιπόν, οι δύο φίλοι έχουν θέσει πολύ σημαντικά ερωτήματα. Δεν υπάρχει εύκολη απάντηση σε αυτό. Κλιματική κρίση και προστασία της βιοποικιλότητας είναι το ίδιο νόμισμα. Πρέπει να προστατεύσουμε και τα δύο. Πρέπει να δούμε τι πρέπει να κάνουμε, ποιος είναι ο στόχος και υπάρχουν πια, έχουμε συγκεκριμένες ενδείξεις. Ξέρουμε πόσες ανανεώσιμες χρειάζονται να μπουν στην Ελλάδα. Όχι μόνο μέχρι το 2030, μπορώ να σου δώσω και το νούμερο μέχρι το 2050. Και είναι 38 γιγαβάτ. Αιωλικά είναι 12 από τα 38. Είναι ένα σενάριο και μάλιστα αυτό προϋποθέτει πολύ ενεργειακή απόδοση στην ελληνική οικονομία. Τα νούμερα τα ξέρουμε. Κανένας δεν θέλει να πάει να μπει σε παρθένες περιοχές που πρέπει να προστατευτούν και οι οποίες είναι απαραίτητο να προστατευτούν. Αν μη τι άλλο, όπως είπατε, γιατί και οι ίδιες λειτουργούν ως ταμιευτήρες άνθρακα. Εδώ λοιπόν πρέπει να κάτσουμε σαν κοινωνία και να βρούμε τη λύση. Προστατευμένες περιοχές, ξέρουμε τα αιωλικά. Πρέπει να δούμε πού υπάρχει αιωλικό δυναμικό. Εδώ πρέπει να γίνει μια σωστή συζήτηση με την πολιτεία, την τοπική κοινωνία και αυτούς που θέλουν να κάνουν τα αιωλικά. Και το ερώτημα είναι γιατί δεν γίνεται τώρα, γιατί η άποψή μας είναι αυτή και οι δύο πλευρές έρχονται κάθε μία με τους δικούς καλούς λόγους και αν θέλετε φοβούνται λίγο το διάλογο. Δηλαδή ξέρουμε ότι οι ιδιώτες επενδυτές με πολύ άκομψο τρόπο προσπαθούν να επιβάλλουν σχέδιά τους μόνο και μόνο επειδή έχει ξεκινήσει η αδειοδοτική διαδικασία. Και βλέπουμε και τοπικές κοινωνίες να κλειδώνουν σε ένα mode, να το πω NIMBY, not in my backyard, που λέμε, δηλαδή όχι εδώ πέρα, το οποίο είναι φυσιολογικό και ανθρώπινο και το καταλαβαίνουμε, είναι ο φόβος της μετάβασης, το είπαμε και πριν. Αλλά στην ελληνική κοινωνία τουλάχιστον να μην αυτό μετατρέπεται σε ένα γόνιμο διάλογο όπως π.χ. στη Δανία. Και λέω στη Δανία γιατί εκεί υπάρχει και ο νόμος κιόλας που ουσιαστικά προτρέπει στο να γίνουν αυτές οι συζητήσεις. Και τι είναι αυτές οι συζητήσεις? Εμπλοκή της τοπικής κοινωνίας από την αρχή στο έργο και μάλιστα ενεργό συμμετοχή με μέρισμα. Το 86% των αιωλικών πάρκων στη Δανία είναι συμμετοχικά σχήματα. Μάλιστα. Ενεργειακή δημοκρατία, μπαίνει ο κόσμος μέσα. Και αυτό στις λύσεις πιστεύω είναι κάτι που πρέπει να το δούμε. Δηλαδή, ποια είναι τα νούμερα, πού θα μπουν, πού θα εξαιρεθούν και πώς ο ίδιος ο κόσμος θα μπει μέσα. Και τι σωστά είπατε, δεν μπορούμε να αφήσουμε τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας μόνο στα χέρια μεγάλων εταιρεών. Και ένα πολύ γρήγορο για το υδρογόνο που ακούστηκε σαν λύση. Σας διαβεβαιώνω ότι το υδρογόνο το προχωρούν αυτή τη στιγμή μεγάλες πετρελαϊκές εταιρείες. Είναι πολύ χαμηλής απόδοσης, είναι χρήσιμο για ορισμένους τομείς οικονομίας, αλλά προωθείται η ευρεία εφαρμογή του, που σημαίνει ότι για να παράξει υδρογόνο θα θες διπλάσιες ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Και αν με εμπιστεύετε εμένα, κοιτάξτε τη μελέτη που έκανε η ελληνική κυβέρνηση. Στο καλό σενάριο που σας είπα χρειαζόμαστε 38.000 ΜΒ ΑΠΕ, στο σενάριο με ευρεία χρήση υδρογόνου χρειαζόμαστε 75.000 ΜΒ ΑΠΕ. Αυτά για να ξέρουμε λίγο, τα δεδομένα είναι μπροστά μας, τι θα επιλέξουμε, διάλογο για να ωφεληθούμε όλοι, και εμείς και το περιβάλλον. Σας ευχαριστούμε πολύ και κύριε Γρηγορίου, αν έχετε την καλοσύνη να δώσετε στον κύριο το μικρόφωνο, αμέσως μετά ο κύριος στην πρώτη σειρά και μετά ένα χέρι ακριβώς από πίσω που ήταν. Σε εσάς. Σας ακούμε. Καλησπέρα. Γλαμπεδάκης λέγομαι, καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Δυτικής Αττικής. Θα ήθελα να μου επιτρέψετε να αφήσω ένα στίγμα αισιοδοξίας. Ακούσαμε πολλά πράγματα, τα οποία σοβαρά είναι και όλοι
τα αντιμετωπίζουμε με προβληματισμό. Τα αντιμετωπίζουν όμως και οι ηθήνοντες. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, για παράδειγμα, έχει αντιληφθεί ότι υπάρχει μια τεράστια μόλυνση από τον αγροτικό τομέα. Οι γεωργοί, στην προσπάθεια τους να παράξουν μεγαλύτερη παραγωγή, γιατί πρέπει να επιβιώσουν, καταναλώνουν λίπασμα, περισσότερο του δέοντος. Το εναπομένουν λίπασμα έχει ως αποτέλεσμα αέρια του θερμοκηπίου για να παραχθεί μεγάλη κατανάλωση ενέργειας. Έτσι λοιπόν εδώ και 4 χρόνια η Ευρωπαϊκή Ένωση ήδη ξεκίνησε μια προσπάθεια δημιουργίας γνώσης. Πώς μπορούμε να μειώσουμε το λίπασμα χωρίς να μειωθεί η παραγωγή. Γιατί είναι σημαντικό και αυτό, πρέπει να ζήσει ο κόσμος. Το Μουσείο Γουλανδρή Φυσικής Ιστορίας συμμετείχε σε αυτό το πρόγραμμα, το οποίο ολοκληρώθηκε πρόσφατα. Το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο συμμετείχε και άλλοι οργανισμοί και είχα και εγώ την τιμή να συμμετέχω. 12 χώρες, 22 οργανισμοί, 70 περίπου επιστήμονες συμμετείχαμε. Το ελληνικό κομμάτι είχε ως ευθύνη να δημιουργήσει, να σχεδιάσει ένα ρομποτικό σύστημα το οποίο σε real time θα μπορούσε να εκτιμήσει την ανάγκη των φυτών σε λίπασμα και την ίδια στιγμή να δώσει στο φυτό, στο κάθε φυτό, το λίπασμα που χρειάζεται. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα, σε πραγματικές συνθήκες, να κερδίσουμε 38% του αζότου. Μειώσαμε δηλαδή την παραγωγή, εδώ στο Θεσσαλικό κάμπο, σε 3 συνεχή χρόνια, σε 9 πραγματικές εφαρμογές, σε αγρούς πραγματικούς. Μειώσαμε το λίπασμα κατά 38%. Το άζωτο, όχι το λίπασμα παραπάνω, γιατί είναι μέρος του λιπάσματος στο άζωτο. Αυτό είναι μια προσπάθεια την οποία κατέβαλε ήδη η Ευρωπαϊκή Ένωση, γνωρίζοντας το πρόβλημα. Δεν ξεκινάμε σήμερα να αντιληφθούμε το πρόβλημα. Το πρόβλημα το ξέρουμε. Ή τουλάχιστον μέρη από το παζλ του όλου προβλήματος, γιατί το πρόβλημα είναι μεγάλο. Δεν είναι μόνο ο αγροτικός τομέας, είναι και άλλοι τομείς. Αλλά για κάθε τομέα η Ευρωπαϊκή Ένωση το ξέρει και προσπαθεί. Ήδη αυτό έχει ολοκληρωθεί. Το παρουσιάσαμε στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών. Έχουμε το know-how, πήραμε την άδεια εμπορικής κυκλοφορίας και ήδη μιλάμε με ελληνική εταιρεία παραγωγής προϊόντων διατροφής και ποτών για να χρησιμοποιηθεί αυτή η μέθοδος σε Έλληνες αγρότες και ξεκινάμε μετά για Ευρωπαίους με στόχο την Ινδία και την Κίνα, διότι αυτοί είναι οι μεγαλύτεροι καταναλωτές λιπάσματος σε όλο τον κόσμο. Έχουν άλλωστε να θρέψουν τη μισή Φίλιο. Λοιπόν, υπάρχει αισιοδοξία. Ας μην απογοητευόμαστε και ας μην κλαίμε από τώρα. Σας ευχαριστώ. Και ψυχραιμία χρειάζεται επίσης. Σας ακούμε. Καλησπέρα. Και αμέσως μετά, κύριε Ποντετσάκη. Εγώ ήθελα να κάνω μια ερώτηση σχετικά με αυτό που άκουσα με Λίγο την πιο Γκρέτα. κοντά, αν μπορείτε το μικρόφωνο να σας ακούμε όλοι. Ήθελα να κάνω μια ερώτηση σχετικά με αυτό που άκουσα με την Γκρέτα Τούρμπεργκ, την τοποθέτηση, επειδή είπατε για το bullet της εκπαίδευσης, ότι είναι στην Επιτροπή σας το νούμερο 1 το πιο σημαντικό. Φοβάστε μήπως συνδεθεί ένα τόσο σοβαρό θέμα όπως αυτό με μια κατά κάποιο τρόπο παιδική ανησυχία ή νεανική ανησυχία η οποία στα μάτια των μεγάλων ή ακόμα και των πολιτικών μπορεί να φαίνεται λίγο γραφική? Όχι. Καθόλου. Να σας πω το εξής. Έχω 3 κόρες. Τες παίρνω ακόμα πολλές φορές. Εγώ έχω η ομάδα μου και εγώ έχουμε πάρα πολλά έργα ανά τον κόσμο. Στο Βόρειο Πόλο, στον Αμαζόνιο, στο Κινεζικό τροπικό δάσος. Καμιά φορά τες παίρνω και μαζί μου. Η πρώτη φορά που τες είδα ενθουσιασμένες και πραγματικά engaged σε αυτό που κάνω ήταν όταν ήρθα με τη φωτογραφία της Γκρέτα. Συνάντησες την Γκρέτα? Μα αυτή είναι σπουδαία. Μα αυτή έβγαλε τόσον κόσμο, χιλιάδες κόσμους στο δρόμο. Το να υπάρξει ένας άνθρωπος, ο οποίος μπορεί να μην έχει την επιστημονική γνώση ή την εμπειρία σε πολιτικό επίπεδο, που όμως κατάφερε να συγκινήσει, γιατί τα πλήθη χρειάζεται να τα συγκινήσεις. Μπορεί να είσαι ο πιο μεγάλος επιστήμονας, αλλά δυστυχώς τόσα χρόνια φωνάζουμε, πάμε, ερχόμαστε, τσακωνόμαστε με τους πολιτικούς, δεν συγκινήσαμε
τόσες χιλιάδες ανθρώπους. Το ότι αυτό το παιδί με το πείσμα του συγκίνησε, εμένα με αφήνει, την κοιτάω με ευλάβεια για αυτό που έχει προσφέρει και θεωρώ ότι οποιοσδήποτε έχει σωστή πρόθεση θα καταλάβει και επενδύσει λίγο χρόνο, μπορεί να καταλάβει τη σημαντικότητα του θέματος. Το κέριο, νομίζω, είναι να έχουμε μια προσέγγιση που όταν πάμε να αλλάξουμε κάτι και θέλουμε τον κόσμο να έρθει για να γίνει μέρος αυτής της μετάβασης, να αρχίσουμε να μιλάμε για τη μετάβαση από την πρώτη μέρα μαζί με τον κόσμο. Δηλαδή, οι λύσεις πρέπει να συνδιαμορφώνονται. Πας να φτιάξεις ένα αιωλικό πάρκο, πας να φτιάξεις ένα ηλιακό πάρκο. Πρώτα μαζεύεις τους τοπικούς stakeholders, τους πολιτικούς stakeholders, την περιφέρεια, το κράτος, όλους μαζί. Και εξηγείς και συνδιαμορφώνεις τη λύση. Μόνο τότε είναι μια λύση εφαρμόσιμη, γιατί την αγκαλιάζουν όλοι, γιατί την καταλαβαίνουν όλοι, την αγκαλιάζουν όλοι και μπορούν μέσα από αυτή να ζήσουν μια καλύτερη ζωή. Μάλιστα. Όλοι. Κύριε... Ναι, ελάτε. Αν μπορώ να προσθέσω, το φαινόμενο Γκρέτα που κινητοποίησε 6 εκατομμύρια κόσμο, έτσι, το Σεπτέμβριο, ουσιαστικά όμως τι δείχνει? Την ανεπάρκεια των πολιτικών να λάβουν δράση, που βλέπουμε πλέον ότι και οι εταιρείες βγαίνουν, είδαμε τη Microsoft που βγήκε με άπειρες εταιρείες, αλλά και η Microsoft ότι θα γίνει όχι μόνο ουδέτερη κλιματικά, αλλά και negative. Και εγώ δεν το θεωρώ καθόλου κακό, ίσα-ίσα ότι βγήκε ένα παιδί μπροστά και δεν είναι η μόνη, έτσι, και το επαναλαμβάνει και αυτή συνέχεια, ότι δεν είναι η μόνη. Υπάρχουν πάρα πολλές τέτοιες οργανώσεις, πέρα από το Fridays for the Future της Γκρέτα, και δυστυχώς έχουν αναγκαστεί να γίνουν πιο ενήλικες, διότι είμαστε ανεπαρκείς εμείς για να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα. Ένα γρήγορο χαρακτηριστικό που θα ήθελα να πω. Έπεσε στην αντίληψη μου μια έρευνα η οποία καταμετρούσε τα Google Search των όρων κλιματική αλλαγή, κλιματική κρίση και πώς αυτά αυξομοιώνονται με τον χρόνο. Ήταν αρκετές εκατοντάδες χιλιάδες. Είχαν δύο πολύ μεγάλες κορυφές. Η μία ήταν το 2006, που ο αντιπρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών έβγαλε την άβολη αλήθεια, και η μία ήταν 2 χρόνια πριν, που η Γκρέτα άρχισε αυτή τη δράση και ήταν ιδίου ύψους. Άρα η επίδραση αυτού του πράγματος είναι παγκόσμια και εμένα προσωπικά δεν με ενδιαφέρει από πού προέρχεται. Ίσα-ίσα με χαροποιεί, διότι συμβολικά ως ενήλικες είμαστε υπόχρεοι απέναντι σε αυτά τα παιδιά και αυτοί πρέπει να περάσουν το μήνυμα, το τι εμείς πρέπει να κάνουμε τώρα για το δικό τους το αύριο. Επιτροχάδη, να πιαστώ το τελευταίο. Το 2006, ο Αλ Γκορ, σήμερα η Γκρέτα, τι καταφέραμε το 6 μέχρι σήμερα? Ας σκεφτούμε τι θα καταφέρουμε την Γκρέτα μέχρι σε 10 χρόνια. Είμαι απεσιόδοξος. Προσωπικά είμαι απεσιόδοξος. Καλό είναι να θυμώνουμε και πολύ καλά κάνει η Γκρέτα και διαμαρτύρεται και πολύ καλά κάνουν και τα κανάλια και την προβάλλουν. Και πολύ καλά κάναμε και εμείς στην Ελλάδα και κατεβήκαμε στο Σύνταγμα μετά τις πυρκαγιές στην Πελοπόννησο, τις βουβές μαύρες αναρτηρίες, οι περισσότεροι ήμασταν εκεί. Ας σκεφτούμε αν αυτή η διαμαρτυρία που οδήγησε στην προστασία των δασών μας σήμερα. Ένα. Δεύτερο, να επανέλθουμε στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Σαφέστατα έχουν λιγότερες επιπτώσεις. Σαφέστατα από τα υδροκαύσιμα. Δεν είναι η μοναδική λύση. Αυτό κρατήστε και μπορούμε να το συζητήσουμε μετά. Και με τον συνάδελφο ότι πρέπει να είμαστε αισιόδοξοι, είμαι πάρα πολύ απεσιόδοξος, γιατί η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι πάρα πολύ, απλά και το πάνε οι συνάδελφοι, η τελευταία τρύπα του ζουρνά, να το πούμε έτσι, όσον αφορά το παγκόσμιο σύστημα. Είναι σαν να συζητάμε σήμερα τα μέτρα τα οποία θα πάρει η Ευρωπαϊκή Ένωση για να προστατεύσει την ευρωπαϊκή βιοτεχνία, να γίνει φιλική προς το περιβάλλον, από τα κινέζικα προϊόντα. Για να φέρω μία. Συγγνώμη, να κάνω την αναλογία. Αν η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν πάρει μέτρα, και υπάρχουν μέτρα στο Green Deal, το Border Carbon Adjustment Mechanism, αν δεν πάρει μέτρα για να ελέγξουμε τα προϊόντα τα οποία έρχονται από χώρες οι οποίες περιφρονούν και την προστασία του περιβάλλοντος και τις προσπάθειες μας στην κλιματική αλλαγή και το κοινό μας μέλλον, θα συνεχίσουμε να είμαστε πολύ ανησυχούντες,
πολύ ευαίσθητη, αλλά αναποτελεσματική έως και γραφική. Αυτό. Εδώ νομίζω είναι το μικρόφωνο. Ναι, σας ακούμε. Χαίρετε. Καταρχάς ήθελα να πω ότι δεν είναι κλιματική αλλαγή, αλλά εγκληματική... Πώς το είπαμε? Όχι αλλαγή. Είπαμε ότι είναι... Πώς είπατε? Κρίση. Και μάλιστα, αν θέλουμε να είμαστε ειλικρινείς, είναι καπιταλιστική κρίση. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι όταν 20 άνθρωποι, 50 μάλλον, έχουν το μισό πλούτο της γης, καταλαβαίνουμε ότι δεν υπάρχουν κράτη, αλλά πολυεθνικές. Τα λόμπι κάνουν ό,τι θέλουν. Αυτή τη στιγμή χρειάζεται να ακουστεί ότι σε όλη την Ελλάδα υπάρχουν άνθρωποι που αγωνίζονται για αυτό που ονομάζεται αγώνας για γη και ελευθερία. Δεν είναι να μας φαίνεται παράξενο που δεν ακούγεται τίποτα στα καθεστωτικά ΜΜΕ, αφού τα έχουν οι ίδιοι που στηρίζουν αυτά τα λόμπι και ανήκουν σε αυτά τα λόμπι. Δεν είναι να μας φαίνεται παράξενο και να λέμε «Μα οι πολιτικοί δεν ακούν». Μα οι πολιτικοί είναι όλοι πιόνια. Οι πολιτικοί έτσι βγαίνουν. Έτσι είναι το σύστημα. Αν δεν αλλάξει το σύστημα, δεν θα αλλάξει τίποτα. Ο μόνος τρόπος, εννοείται και χρειάζεται να πιέζουμε τις κυβερνήσεις, αλλά ο μόνος τρόπος είναι να αλλάξει το σύστημα. Το κακό με εμάς τους ανθρώπους είναι ότι δεχόμαστε τα πάντα έτσι όπως είναι και έχουμε ξεχάσει το τι μπορούμε να κάνουμε εμείς από μόνοι μας. Δεχόμαστε τη δημοκρατία σαν να είναι το τελειότερο σύστημα. Έχουμε συνηθίσει στη μασημένη τροφή. Όταν θα μας δώσουν... Όχι, θα κάτσουμε να σκεφτούμε. Χρειάζεται να περάσουμε στην εποχή της αμεσοδημοκρατίας. Το οποίο βέβαια, όπως καταλαβαίνουμε, όλα τα διεθνή συμφέροντα δεν το θέλουν με τίποτα. Αλλά δεν πρόκειται ποτέ από μόνοι τους να σου πούν κατανάλωσε λιγότερα. Το ίδιο είναι και με την ανακύκλωση. Ένα σου χρυσώνει το χάπι και ούτω καθεξής. Οπότε... Από τη στιγμή που καταστρέφονται τα πιο παρθένα μέρη της Ελλάδας, όπως τα Άγραφα που έχει ψηφιστεί πριν από 5 χρόνια, ένα από τα 5 πιο παρθένα μέρη στον κόσμο και επιλέγεις να βάλεις ανεμογεννήτριες εκεί. Στη Χαλκιδική 10 χρόνια οι άνθρωποι έχουν φάει το ξύλο της αρκούδας. Δηλαδή το θέμα είναι ότι τολμάς να μιλήσεις και βρίσκεσαι στα τάρταρα. Καταλαβαίνετε που έχουμε φτάσει. Πόσο κουμάντο κάνουν τα λόμπι. Και ξέρετε τι, αν θέλουμε να είμαστε τελείως ειλικρινείς, ακόμα και ο χώρος που είμαστε, εννοώ ότι οι άνθρωποι για να έχουν μεγάλη συσσόρευση πλούτου στα χέρια τους, από εκεί προέρχεται το πρόβλημα. Όσο υπάρχει εξουσία θα υπάρχει διαφθορά. Ο χώρος που είμαστε, συγγνώμη, γιατί δεν το κατάλαβα, το μουσείο εννοείται. Εννοώ ότι όλα τα μεγάλα ιδρύματα, οι άνθρωποι που τα έχουν φτιάξει, μέσω του καπιταλιστικού τρόπου το έχουν φτιάξει, μέσω της συσσόρευσης του πλούτου. Οπότε ουσιαστικά δεν ξέρω αν είναι ένας φαύλος κύκλος τελικά όλο αυτό. Γιατί πιστεύουμε ποτέ ότι το ίδιο το σύστημα θα μας πει κατανάλωσε λιγότερα. Ποτέ δεν θα το πει. Θα τελειώσει πρώτα και την τελευταία σταγόνα πετρελαίου. Το ίδιο το σύστημα όμως από ποιους απαρτίζεται. Το σύστημα από ποιους απαρτίζεται. Ναι, θέλω να πω δεν είναι κάτι να σας πω, από τη στιγμή που άνθρωποι έχουν μεγαλύτερο ΑΕΠ από ολόκληρα κράτη, καταλαβαίνετε ποιος κάνει κουμάντο. Όταν ξέρουμε ότι 50 άνθρωποι έχουν το μισό πλούτο της γης, καταλαβαίνουμε ποιος κάνει κουμάντο. Αυτό είναι το βασικό πρόβλημα της ανθρωπότητας σήμερα. Και θα συνεχίσει αυτό το πράγμα, δεν πρόκειται να τελειώσει. Για να πάρει ο άνθρωπος πίσω τη χαμένη του δύναμη, χρειάζεται να δοθούν τεράστιοι αγώνες. Εδώ σας μιλάμε σε τοπικό επίπεδο. Ο κόσμος δεν ξέρει, θέλουν να κάνουν εξορίξεις μέχρι και μέσα στις προστατευόμενες περιοχές, σε όλα τα ζαγοροχώρια κλπ. Δηλαδή, όλοι αυτοί οι άνθρωποι χρειάζεται να καταδικαστούν για εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας. Στα τελευταία της γης αποφασίζεις να βγάλεις το τελευταίο πετρέλαιο από τη Μεσόγειο. Αλλά το θέμα είναι πώς τελικά θα μπορέσουμε, δηλαδή χρειάζεται να κατέβουμε εκατομμύρια, να φάμε το ξύλο της αρκούδας για να πούμε το πιο αυτονόητο. Εκεί έχουμε φτάσει, ότι δεν υπάρχει επικοινωνία μέσω του τρόπου που αυτή τη στιγμή η εξουσία εξουσιάζει. Μάλιστα. Ευχαριστώ. Σας ακούσαμε. Εμείς ευχαριστούμε πολύ, γιατί νομίζω ότι όλο αυτό το οποίο περιγράψατε είναι κάτι το οποίο άλλος λιγότερο, άλλος περισσότερο έχει με κάποιο τρόπο στο μυαλό του. Είναι αυτό το οποίο ο κύριος Μποτιτσάγιας στην αρχή και από την αρχή της συζήτησης έβαλε στη συζήτησή μας. Εγώ, μιας και είναι διάλογος δημόσιος όλο αυτό που γίνεται εδώ και 2 χρόνια, να πω ότι
η συγκεκριμένη πρωτοβουλία έχει ακριβώς αυτό το στόχο, τον οποίο εσείς επιβεβαιώνετε τώρα ότι μάλλον επιτυγχάνετε, να γίνεται μια συζήτηση μεταξύ όλων και να ακούγονται όλες οι πλευρές, χωρίς να υπάρχει κανένας έλεγχος στο ποιος θα τοποθετηθεί, τι θα πει και αν θα μιλήσει και πού θα ακουστεί. Είμαστε συζητήσεις οι οποίες δεν περιοριζόμαστε σε 4 τοίχους. Είμαστε μια πρωτοβουλία που δεν σκανάρουμε το ποιος θα μπει και ποιος θα βγει. Δεν υπάρχει οριοθέτηση στο ποιος μιλάει και στο ποιος δεν μιλάει και δεν υπάρχει και περιορισμός στους τοίχους, γιατί ταυτοχρόνως μεταδιδόμαστε μέσω του live streaming και μέσω των social media, άρα όλο αυτό πολλαπλασιάζεται. Άρα, εν πάση περιπτώσει, ο στόχος μας είναι να καθίσουμε και να τα συζητήσουμε και να ακουστούν όλα αυτά. Άρα, συμφέρον εδώ, αναφορικά με την εκδήλωση και τον οργανισμό που τη διοργανώνει, ο χώρος είναι κάτι άλλο, δεν υπάρχει η λεγόμενη ατζέντα. Αυτή η ατζέντα που νομίζω φαίνεται και από τον τρόπο που διεξάγει τη συζήτηση, δεν χρειάζεται να πω κάτι παραπάνω. Μεγάλο πλούτο, ακόμα και για να κάνει καλό στην πορεία, είναι δύσκολη η συσσόρευση, όλοι το γνωρίζουμε και... Ευχαριστώ. Και δυστυχώς τις περισσότερες φορές η έντονη συσσόρευση είναι το καπιταλιστικό μοντέλο, δηλαδή αυτό μεγιστοποίηση κέρδους, ελαχιστοποίηση κόστους με κάθε όφελος. Αυτό, με κάθε χωρίς καμία παράμετρο. Κατά γενική ομολογία είναι καταγεγραμμένο ότι ακούγεται από την πλειοψηφία του κόσμου. Εγώ όφιλα να μιλήσω όντας μέλος της συγκεκριμένης πρωτοβουλίας, αλλά και αν μη τι άλλο εκπροσωπώντας έναν οργανισμό που είναι μη κερδοσκοπικός, δεν υπάρχει ένα πρόσωπο που να συσσωρεύεται κεφάλαιο κτλ. Μόνο αυτό. Κυρία Κουντούρη, σύντομα μόνο θα σας παρακαλέσω πολύ, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά χέρια απλά για να πούμε ακουστούν. για το συγκεκριμένο χώρο που βρισκόμαστε όλοι εδώ, ότι είναι ένας χώρος δεν που με ιδιωτική, ακριβώς, που με ιδιωτική πρωτοβουλία έχει εκπαιδεύσει όλους τους νέους της σας χώρας. παρακαλώ πολύ. Είναι το πρώτο ιδιωτικό Natural History Museum. Μάλιστα. Λοιπόν, θα τα ακούσουμε σε λίγο από την κυρία Βογιατζάκη. Πάρα πολύ γρήγορα θέλω να ακουστούν όλες οι ερωτήσεις, γιατί γι' αυτό ήρθαμε σήμερα να ρωτήσουμε. Εδώ παρακαλώ πολύ τα μικρόφωνα γρήγορα σε όσους βλέπουμε να σηκώνουν το χέρι, κατευθείαν να ακούμε τα ερωτήματα. Γεια σας. Γεια σας. Είμαι ο Γιάννης και είμαι 17 ετών, μαθητής της ΓΑΜΑ Λυκείου. Σχετικά με τη συμμετοχή των παιδιών στην ηλικία μου και με το αν οι Έλληνες είναι έτοιμοι για μία αλλαγή, υπάρχουν 300 παιδιά αναλογικά σε κάθε σχολείο. Από αυτά, επειδή πηγαίνω στο Fridays for Future, 6 το πολύ από αυτά θα πάνε. Αντιθέτως, επειδή το fast fashion είναι κάτι το οποίο είναι πολύ αρνητικό για το περιβάλλον, το κάθε μπλουζάκι μιας εταιρείας θα υπάρχει σε τουλάχιστον 20 ντουλάπες ένα σχολείο. Οπότε, δεν νομίζω ότι το να βλέπουμε ένα story που μιλάει για υπέρ του περιβάλλοντος ή για την Αυστραλία είναι κάτι το οποίο λέει ότι οι νέοι αγαπούν το περιβάλλον και φροντίζουν γι' αυτό. Όταν ακούμε παιδιά να λένε ότι εφόσον δεν μου το επιβάλλει κάποιος, δεν χρειάζεται να ανακυκλώνω. Αλλά από το 21 που απαγορεύεται το πλαστικό, ναι, θα το σταματήσω. Όχι. Μια χαρά μπορούμε να παίρνουμε το μπουκάλι μας, μια χαρά μπορούμε να παίρνουμε το δικό μας shaker και να τα κάνουμε όλα δικά μας. Με τον δικό μας τρόπο. Και επίσης θα ήθελα να θέσω ένα ερώτημα. Ακούμε συνέχεια ότι τα αεροπλάνα είναι ένας μεγάλος ρυπογόνος, ένα πολύ ρυπογόνο μέσο μεταφοράς. Να. Ωστόσο, η μεγαλύτερη αεροπορική εταιρεία χαμηλού κόστους στην Ευρώπη διαφημίζει ότι ανά χιλιόμετρο είναι μόνο 69 γραμμάρια ανά επιβάτη. Αντιθέτως, μια τεράστια εταιρεία που παράγει αυτοκίνητα πολύ χαμηλών ρήπων διαφημίζει ότι ανά χιλιόμετρο είναι 140 γραμμάρια. Για αυτοκίνητο πόλης, όχι SUV. Πώς γίνεται δηλαδή η απόσταση Αθήνα-Θεσσαλονίκη από το πλέον ρηπογόνο μέσο να είναι πιο οικολογική από κάποιον ο οποίος θα πάει με αυτοκίνητο. Οπότε το θέμα είναι αν θα ταξιδεύουμε με αεροπλάνο ή με κάποιο άλλο μέσο ή αν πρέπει απλά να μετριάσουμε την κατανάλωσή μας σε ταξίδια. Νομίζω ότι ήταν ήταν αυτό που λέμε σύντομη, όλη η ιστορία εν συντομία αυτό το ερώτημα. Ας μου επιτραπεί αυτό το σχόλιο. Καλησπέρα και ευχαριστούμε για την όμορφη συζήτηση. Θέλω να ρωτήσω κάτι. Είπατε προηγουμένως ότι καλές είναι ηλεκτρικές πηγές ενέργειας, αλλά υπάρχουν άλλες πηγές ενέργειας, οι οποίες θα είναι πιο αποδοτικές.
Ποιες είναι αυτές τελικά? Κύριε Ποτετσάγια, σε εσάς Ποιος το νομίζω. είπε αυτό? Είναι το ερώτημα. Στον κύριο Ποτετσάγια. Ναι. Ναι, μα θέλετε. Εγώ δεν είπα ότι υπάρχουν άλλες καλύτερες από τις ΑΠΕ. Είπα ότι, εν συντομία, θέτουμε λάθος το ερώτημα. Έχουμε ένα πρόβλημα το οποίο λέμε έχω τις ενεργειακές απαιτήσεις και συζητάμε πετρέλαιο, φυσικό αέριο ή ΑΠΕ. Και λέω ότι προφανώς είναι καλύτερες οι ΑΠΕ από το πετρέλαιο ή από το φυσικό αέριο, αλλά κάποια στιγμή πρέπει να γίνει η συζήτηση αυτή την ηλεκτρική ενέργεια γιατί τη θέλουμε. Για να είναι stand-by η Plasma TV των 46 ιντσών, για να θερμαίνω την ανοιχτή πισίνα μου το χειμώνα. Γιατί τα χρειάζομαι αυτά τα πράγματα. Και αυτό θα πετύχω και να απαντήσω και στο νεαρό φίλο με τα 6 άτομα. Ότι 6 άτομα στα 30 είναι στους δρόμους και διαμαρτύρονται, μην το υποτιμάς καθόλου. Ναι, μην το υποτιμάς καθόλου. Ένας άνθρωπος είναι ικανός να φέρει την αλλαγή. Ένας. Πόσο μάλλον 6. Σαφώς η ιστορία, νομίζω, της αλλαγής έχει ξεκινήσει από μεμονωμένα άτομα. Το παράδειγμα, συμφωνήσω ωστόσο, ναι, συγκριτικά ναι. με το αεροπλάνο και την καθημερινότητά μας, τουλάχιστον να το επιβεβαιώσουμε. Σίγουρα. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που μπορούμε να κάνουμε για να... και οι άλλοι νεαροί που ανέφερε, όπως παράδειγμα το να τρώμε λιγότερο κρέας. Ξέρουμε όλοι ότι έχει υποθεί, η κτηνοτροφία είναι ένα τεράστιο πρόβλημα. Οι διάλογοι τον Απρίλιο. Κυρία Ανδρεάδη, ελάτε τον Απρίλιο στους διαλόγους. Σας παρακαλώ πολύ, αυτό το θέμα έχουμε. Vegan γεύμα, τέλεια. Γιατί θα φτάσουμε μέχρι τον δεν Απρίλιο τη αρέσει συζήτησή και μας. Είναι πηγαίνω και σε πολλά σχολεία, το έχω γράψει και στα βιβλία μου και είναι κάτι που δεν μας αρέσει πολύ να το αναγνωρίζουμε. Και υπάρχουν πολλά τέτοια ερωτήματα που πονάνε. Είναι το θέμα το οποίο θα απασχοληθούμε στοχευμένα στους διαλόγους του Απριλίου. Προσπερνώ ερωτήματα, γιατί παράλληλα έρχονται και διαδικτυακά τα ερωτήματα που μου τα φέρουν οι συνάδελφοι γραπτός. Είναι πάρα πολλά τα ερωτήματα για τις ανεμογεννήτριες. Είναι αρκετά τα ερωτήματα που έχουμε από η Χριστιάνα 11 ετών. Ρωτάει τι μπορεί ο καθένας από εμάς να κάνει έτσι ώστε να βοηθήσουμε την προστασία και να βοηθήσουμε όλοι στην προστασία του περιβάλλοντος. Η Αθηνά 9 ετών, γιατί οι μεγάλοι αντιδρούν τόσο πολύ με την Κρέτα. Τα αναφέρω γιατί τα έχετε στείλει τα μηνύματά σας, έχουν ήδη απαντηθεί. Οπότε, επόμενο ερώτημα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Είχε αναφερθεί κάποια στιγμή ότι όσο προσπαθούμε και επιδιώκουμε τη μείωση των εκπομπών ρήπων, παρόλα αυτά αυξάνονται. Ένας σημαντικός παράγοντας είναι και η αύξηση του πληθυσμού. Έχει τριπλασιαστεί σχεδόν από 50 χρόνια πριν, 70. Ειδικά περιοχές όπως η Αφρική ή η Ασία συνεχίζουν να αυξάνονται με τεράστιο ρυθμό. Μήπως θα έπρεπε ίσως να μπορεί να ελεγχθεί κατά κάποιον τρόπο ο πληθυσμός, αν όχι να αυξηθεί, να μειωθεί, να μείνει έστω σταθερός. Χαρακτηριστικά, χθες είχα δει ότι σε βίντεο στο YouTube με τις 100 πιο πολυπληθείς πόλεις στον κόσμο, ότι το 2100 θα είναι το Λάγκος με 88 εκατομμύρια κατοίκους και στην κορυφή είναι και παρόμοιες και άλλες αφρικανικές πόλεις και η δεκάδα ξεκινάει από τα 20, φτάνει μέχρι και τα 20 εκατομμύρια. Ευχαριστώ. Να απαντήσω ότι αυτό το ερώτημα που θέτεται έχει μπει από τη δεκαετία του 70. Ότι το πρόβλημα για το περιβάλλον είναι ο υπερπληθυσμός. Δεν είναι ο υπερπληθυσμός. Είναι τι καταναλώνει το κάθε άτομο. Το θέμα δεν είναι αν έχουμε 100 Καμποτζιανούς και όχι 150. Είναι αν αυτοί οι 100 θα καταναλώνουν όσο 100 Έλληνες. Είναι η κατανάλωση ανά κατά κεφάλι που κάνει τη διαφορά. Το βασικό μας πρόβλημα είναι ότι έχουμε έναν πληθυσμό ο οποίος αυξάνει και ακολουθά καταναλωτικά πρότυπα δυτικοευρωπαϊκά ή βορειοαμερικανικά. Αυτή είναι η καταστροφή του πλανήτη. Όχι ότι έχουμε περισσότερους ανθρώπους. Σαν μονάδες. Είναι η κατανάλωση κατά άτομο. Εντάξει, και το πληθυσμιακό όμως είναι κύριο πρόβλημα. Είναι the sleeping elephant in any discussion. Είναι πολύ, πολύ σημαντικό πρόβλημα. Το μικρόφωνο παρακαλώ και μετά στην κυρία εδώ, ο κύριος. Δηλαδή που φαίνεται ότι μέχρι στα τέλη του αιώνα θα έχει φτάσει περίπου 12 δις ο πληθυσμός. Αλλάζοντας μόνο και μόνο τα πρότυπα θα είναι αρκετό για να μειωθεί... Για να επιβιώσουμε. Ναι.
Όχι, αλλά παράλληλα θα πρέπει να βρούμε και μέσω της τεχνολογίας και τρόπους να μπορούμε να βοηθήσουμε αυτούς τους ανθρώπους δεν να έχουν βρεθεί επιβιώσουν. μέσω της τεχνολογίας. Δεν Κάνω έχουν συμπληρωματικό εφαρμοστεί. ερώτημα εδώ τώρα, γιατί, σύντομη παρακαλώ, γιατί περιμένουν. Μέσω της τεχνολογίας υπάρχουν αρκετοί οι οποίοι φέρνουν και χρησιμοποιούν παραδείγματα τα οποία έρχονται από το τομέα της τεχνολογίας έναντι των πολιτικών που δεν ακούνε, έναντι των επιστημόνων που δεν καταφέρνουν να ακουστούν, άρα ευθύνη έχουν όλοι, έναντι των πολιτών που δεν αλλάζουν τις συνήθειές τους. Έρχονται παραδείγματα μέσα από την τεχνολογία και χρησιμοποιούνται, ξαναλέω, κατά πολλούς, προκειμένου να επιχειρηματολογήσουν. Θα έλεγα ότι από την πιλωτική εφαρμογή αυτών, όπως το παράδειγμα που μας ανέφερε ο κύριος στη Θεσσαλία, μέχρι να γίνει μια παγκόσμια τάση και παγκόσμια εφαρμογή, απέχουμε αρκετά και μάλλον προς αυτή την κατεύθυνση θα έπρεπε να Να πούμε όμως ότι υπάρχουν πάρα πολλοί επιταχυντές που λειτουργούν τώρα, που προσπαθούν να επιταχύνουν όλες αυτές τις καινοτομίες. Σε αυτό να πω ότι πρέπει να δούμε το πρόβλημα ως εξής. Ζήτηση, προσφορά. Όσον αφορά την παροχή ενέργειας και την παραγωγή της, αυτό αφορά την προσφορά. Το άλλο μέρος είναι η ζήτηση, δηλαδή οι καταναλωτικές συμπεριφορές που και εκείνες θα πρέπει να αλλάξουν. Άρα, αλλάζοντας την κατανάλωση, μειώνεις τις εκπομπές, αυξάνοντας την προσφορά ανανεώσιμων, μειώνεις και πάλι τις εκπομπές. Και έτσι φτιάχνετε το ισοζύγιο. Ελάτε. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Σούπου. Είμαι εκπαιδευτικός δευτεροβάθμιας. Κάνω πρόγραμμα περιβαλλοντικής εκπαίδευσης εδώ και 3 χρόνια. Φαντάζομαι είναι και άλλοι συνάδελφοι εδώ πέρα που έχουν έρθει. Αυτό που δεν βάλαμε καθόλου στο τραπέζι, και το είναι ένα βήμα πίσω από όλα αυτά που λέτε, είναι τι γίνεται με την περιβαλλοντική εκπαίδευση. Δηλαδή, Δεν είναι προλάβαμε. Ορίστε. Δεν προλάβαμε, ήταν και κυρίαρχο στη συζήτησή μας. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή μιλάτε για αλλαγή, ουσιαστικά μιλάμε για αλλαγή καταναλωτικής συμπεριφοράς. Αυτό πρέπει να γίνει και το ξέρουμε όλοι αυτό το πράγμα. Για να αλλάξεις, πρέπει να εκπαιδευτείς. Και αυτή τη στιγμή είμαστε μερικοί ρομαντικοί, γιατί το μάθημα το περιβαλλοντικό, το ξέρουν ίσως οι περισσότεροι, γίνεται στον ελεύθερο χρόνο των δικών μας. Εάν και εφόσον εμείς θέλουμε, έχουμε διάθεση κάθε χρονιά, εγώ έχω κάπου να αφήσω τα παιδιά μου, κάποιος να τα μαζέψει μετά όταν σχολάσουν για να κάνω αυτό το πρόγραμμα και να εκπαιδεύσω κάποια παιδιά. Και πρώτον, δεν μας αναγνωρίζει ποτέ κανένας, ποτέ. Και δεύτερον, δεν μας βοηθάει κανείς για κάτι τέτοιο. Άρα, πώς μιλάμε για όλα αυτά, όταν το βασικό και το πρώτο πρέπει να είναι η εκπαίδευση των νέων παιδιών, που αυτοί θα γίνουν μελλοντικοί πολιτικοί, αυτοί θα γίνουν μελλοντικοί τεχνοκράτες, αυτοί θα γίνουν μελλοντικοί επιστήμονες, δεν κάνουμε κάτι γι' αυτό. Άρα, πριν μιλήσουμε για όλες αυτές τις αλλαγές, δεν θα έπρεπε πρώτα να μιλάμε για την εκπαίδευση? Αν μπορώ να απαντήσω σύντομα, γιατί είναι πολύ μεγάλο θέμα. Βεβαίως, πρέπει να το δούμε παράλληλα. Είναι ένα και από τα SDGs, τουλάχιστον στο κομμάτι του Climate Action. Είναι πρωταρχικό και στο Green Deal της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η περιβαλλοντική εκπαίδευση, η οποία μόνη της σαν μάθημα ουσιαστικά δεν γίνεται πουθενά, αλλά πρέπει να υπάρχει σε όλα τα μαθήματα. Είναι multidisciplinary, δηλαδή μας επηρεάζει, θα έπρεπε να είναι διοχετευμένο σε όλα τα μαθήματα. Έχετε απόλυτο δίκιο ότι οι πόροι δεν υπάρχουν και τελικά βλέπουμε ότι είναι στην ευχέρεια του κάθε εκπαιδευτικού να σκύψει με μεράκι και να το υλοποιήσει αυτό. Και είναι κάτι το οποίο πιστεύω ότι το κοιτάει και η Επιτροπή σαν προτεραιότητα. Από ό,τι ακούω και από την Υπουργό είναι προτεραιότητα. Η πρώτη χώρα που έβαλε την περιβαλλοντική εκπαίδευση υποχρεωτική είναι η Ιταλία και το έκανε πριν 2 μήνες. Δηλαδή είμαστε τόσο πίσω. Πιέζετε εσείς εδώ γι' αυτό? Νομίζω ότι όσο πιο πολύ γίνεται. Νομίζω το θίξαμε και το θέσαμε πολύ στεναρά στο θέμα της Επιτροπής να μπει προτεραιότητα. Ήδη και τα 2 Υπουργεία είναι σε συνεννόηση και μιλάνε, οπότε μιλάμε και να είναι υποχρεωτικό, αλλά το πιο σημαντικό είναι αυτό. Να διατρέχει οριζόντια τα πάντα. Προχθές διάβαζα με τον μεγάλο μου τα θέματα της ενέργειας, τις διάφορες μορφές ενέργειας. Δεν υπήρχε πουθενά συγκρισιμότητα του ανθρακικού αποτυπώματος της χρήσης των διαφορετικών πηγών ενέργειας. 5η Δημοτικού. Θα έπρεπε από νωρίς, παντού σε όλες τις εκφάσεις εκπαίδευσης, να υπάρχει αυτό. Δεν θα έπρεπε να περιμένουμε το μάθημα περιβαλλοντικής εκπαίδευσης, δηλαδή. Αλλά να υπάρχει και αυτό για να δώσει... Σας ακούμε και παρακαλώ πολύ μετά εδώ το μικρόφωνο στον κύριο που εδώ και πολλή ώρα περιμένει. Good evening. Sorry, I'm going to ask in English. When the laws stop working for the common good, and considering how critical the situation is,
When is it our moral obligations to start breaking the laws, individually and collectively? Thank you. If I may, I don't think that the laws are not working towards increasing social welfare. The laws, that is the European directives, for example, are very science-effective, integrated, multidisciplinary basis directives that if they were implemented correctly, you would have the results that you are looking for, both for the environment, for the society, and for the economy. The problem is that implementation is difficult, and the resources for the implementation are even more difficult to find. So I don't think this is a legal problem. I think it's a problem of the difficulty of implementing the relevant laws. It's a difficult problem. Dealing with the environment, it's difficult because it's multidisciplinary, it's science hectic, data hectic. It takes a lot of knowledge and experience to be able to be really responsive to what the directive wants you to implement. So I think we have to be focused, insisting, educating our people, providing technological knowledge, providing technological backup, and really stay on track given the existing laws. The laws are fine. Καλά, μην εκνευρίζεστε. Ελάτε, πείτε το και στα ελληνικά. Εγώ λέω ότι οι νόμοι είναι σωστοί, ιδίως στα ευρωπαϊκά... Η κυρία ρώτησε στα αγγλικά, οπότε όφιλε η κυρία Κουντούρη να απαντήσει στα αγγλικά. Ιδίως στα ευρωπαϊκά τα directives είναι πραγματικά πολύ επιστημονικά βασισμένα στην επιστήμη, απλά υπάρχει δυσκολία. Η ερώτηση ήταν πότε, όταν οι νόμοι δεν είναι αυτοί που πρέπει να είναι, δεν βοηθούν τον άνθρωπο, πότε έχουμε ηθική υποχρέωση να μην τους ακολουθούμε. Και η απάντηση ήταν ότι τουλάχιστον όσον αφορά το περιβάλλον, η ευρωπαϊκή νομοθεσία που είναι και νομοθεσία των κρατών μελών είναι σωστή, επιστημονικά κατοχυρωμένη, απλά είναι δύσκολη στην εφαρμογή της και είναι και ακριβή στην εφαρμογή της. Γι' αυτό και αργούμε να την εφαρμόσουμε. Νομίζω ότι στα αγγλικά απαντήσω στα ελληνικά. Θα απαντήσετε στα αγγλικά και θα το μεταφράσετε στα ελληνικά. I think the problem is that people... Συγγνώμη. Νομίζω ότι το πρόβλημα είναι περισσότερο στο κομμάτι του ακτιβισμού και στο κομμάτι των διαδηλώσεων, όπου πλέον αισθάνεται πολλοί κόσμος ότι δεν έχει άλλη διέξοδο πέρα από το να αρχίσει να παραβιάζει το νόμο. Είδαμε και στο COP25 τους νέους να μπαίνουν και να καταλαμβάνουν την αίθουσα και να τους διώχνουν έξω. Και νομίζω ότι εκεί είναι το πρόβλημα, ότι πολλοί κόσμος αισθάνεται πλέον ότι ηθικά οι νόμοι δεν ανταποκρίνονται, τέλος πάντων η εφταξία, ο δημόσιος διάλογος και η πολιτική δεν ανταποκρίνονται με το επίγον όπως τα ανακλαστικά δεν λειτουργούν. Ακριβώς. Δηλαδή. Και νομίζω ότι αυτό είναι ένα πραγματικά τεράστιο πρόβλημα και δείχνει ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη ανεπάρκεια των πολιτικών και φυσικά πρέπει να βρεθούν τρόποι να εκτονωθεί αυτό το πράγμα και να υπάρξουν λύσεις. Μάλιστα. Σας ακούμε. Θέλω να βάλω ένα ερώτημα, συγχωρήστε με αν χρησιμοποιήσω λίγο περισσότερες λέξεις. Όλοι εδώ μέσα είμαστε προφανώς από την ίδια πλευρά. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κανένας που είναι αντίθετος. Παρ' όλα αυτά, αν μας ανέθεταν και μας δίνανε την απόλυτη εξουσία να λύσουμε το πρόβλημα, μάλλον δεν θα το λύναμε. Γιατί? Θα πάρω την παρέμβαση της κυρίας εδώ εκπαιδευτικού, η οποία είπε ότι πρωταρχικό είναι η εκπαίδευση των παιδιών. Μάλιστα. Την καλύτερη εκπαίδευση αν δώσουμε στα παιδιά μας, σε κάποιες σχολικές ώρες, ζώντας σε αυτή την κοινωνία που πολύ σωστά ο κύριος Μποτετζάγια είπε για την οικονομική της πλευρά και για τα προτάγματα που έχει.
και οικονομικά και κοινωνικά και πολιτιστικά, που, για να το πούμε ξεκάθαρα, πρόταγμά της είναι η γιγάντωση. Εμείς τη λέμε ανάπτυξη, τη λέμε αειφόρο ανάπτυξη, πράσινη ή ό,τι άλλο, το όνομά της είναι γιγάντωση. Αυτό είναι στην παραγωγή, είναι στην κατανάλωση, ακόμα και της ενέργειας. Το ερώτημα λοιπόν δεν είναι ποιο από αυτά τα μέτρα, που πολλά από αυτά είναι σωστά ή λιγότερο σωστά, δεν έχει σημασία, ποιο θα λύσει το πρόβλημα. Το ερώτημα είναι, θα αποφασίσουμε ότι δεν θα λυθεί το πρόβλημα σε ένα πλανήτη που είναι συγκεκριμένος, δεν μπορεί να τον μεγαλώσει καμία δύναμη στον κόσμο. Έχει συγκεκριμένες πρώτες ύλες που μπορούν να παράγουν συγκεκριμένα πράγματα και ενέργεια το ίδιο. Θα απαντήσουμε σε αυτό το ερώτημα για να προχωρήσουμε παρακάτω. Η ερώτηση είναι προς όλους μας. Αν δεν απαντήσουμε σε αυτό, η οποιαδήποτε μερική απάντηση μπορεί να δώσει λύση. Θα σας φέρω ένα απλό παράδειγμα. Όλοι συζητάμε για το αν τα αιωλικά είναι καλή ενέργεια ή όχι. Προκλητικά θα σας πω ότι τα αιωλικά δεν είναι ανανεώσιμη πηγή ενέργειας. Δεν έχω χρόνο και δεν θέλω να σας φάω το χρόνο. Εάν πάρουμε με νούμερα τι καταναλώνεται για να παραχθεί, να λειτουργήσει, να μεταφερθεί ενέργεια κλπ. Ενός αιωλικού, είναι μείον. Η ενέργεια που θα παράγει σε 20 χρόνια μέχρι να γίνει ερείπιο και να μείνει εκεί που θα μείνει, είναι μείον. Σας το λέω προκλητικά και αποδείξτε μου ότι το μετρήσατε και είναι συν. Άρα είναι ανανεώσιμη πηγή ενέργειας. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς. Δεν σας ακούσαμε. Το μικρόφωνο παρακαλώ. Ο κύριος είπε μια πολύ σωστή κουβέντα στο τέλος, ότι θα μείνει ερείπιο εκεί που θα χαλάσει. Όλες οι ανεμογεννήτρες που έχουν χαλάσει, γιατί εδώ και χρόνια έχουν μπει σε μερικά μέρη, έχουν μείνει ερείπια, να τις βλέπουμε εμείς που δεν έχουμε τηλεόραση στο σπίτι μας. Κοιτάξτε, υπάρχουν επιστημονικοί μέθοδοι που μετρούν το αποτύπωμα. Μια διαδεδομένη εξ αυτών είναι το life cycle analysis, που μπορεί να σας πει για κάθε αιωλικό, για κάθε ανεμογεννήτρια, κάθε διαφορετικής τεχνολογίας, πόσο είναι το αποτύπωμα, πόσο το κόστος του decommission είναι αυτό που λέτε της αφόπλησης του πάρκου. Το ότι δεν γίνονται σωστά δεν σημαίνει ότι δεν μπορούν να γίνουν σωστά. Το ότι η τεχνολογία η παγιά ήταν πιο απαιτητική, είχε πιο μεγάλο αποτύπωμα, ισχύει. Αλλά η τεχνολογία έχει κάνει τεράστια άλματα. Το αποτύπωμα των αιωλικών είναι σαφώς ένα μικρό αποτύπωμα και αξίζει να επενδύσουμε σε αυτά, όπως έκαναν και πιο προηγμένες Θα ήθελα να μείνω λίγο σε αυτό. Αν θέλετε να ακουστούν και οι υπόλοιποι, γιατί πρέπει να κλείσουμε και τη συζήτησή μας. Θα ήθελα ο νόμος με καλύπτει εμένα απέναντι στην εταιρεία που έχει βάλει το αιωλικό πάρκο και το παράτησε στο έλεος του Θεού. Αυτό. Να απαντήσω κάτι σε αυτό. Και έχουμε και το κατεξοχήν εκπρόσωπο. Σας λέει κάτι το όνομα Brent Spar. Brent Spar, σας λέει κάτι. Το Brent Spar λοιπόν ήταν μια μια εγκατάσταση άντλησης πετρελαίου στη Βόρεια Θάλασσα. Ξέρετε ποια είναι η νομοθεσία, δεκαετία του 80. Ξέρετε ποια είναι η νομοθεσία. Όταν τελείωνε ο κύκλος της, τι κάνανε οι πετρελαϊκές εταιρείες? Τις τραβάγαν στον ωκεανό και τους φουντάρανε. Και αυτή η νομοθεσία σταμάτησε και άλλαξε, επειδή αντιδράσανε πολίτες. Και όχι πολίτες, αντιδράσανε την Greenpeace συγκεκριμένα. Λοιπόν, να σταματήσουμε να βρίσκουμε συνέχεια δικαιολογίες ότι το κάνουμε στραβά και είναι στραβό το κλίμα. Δεν είναι στραβό το κλίμα. Εμείς είμαστε στραβοί. Μπορούμε να διεκδικήσουμε όταν κλείσουν το κύκλο τα αιωλικό τους πάρκα, που στην Ελλάδα έχουν δεκαετίες μπροστά τους, να μην τα αφήσουμε στο έλεος του Θεού, αλλά να τα μαζέψουμε και να γίνουν αυτά τα οποία ξέρει να κάνει η επιστήμη. Μα η οδηγία έχει σαφή directions για την αφόπληση. Μα γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ σαν μικρόφωνο, πολίτες. Δεν σας ακούμε, ακούω μόνο εγώ. Γι' αυτό είμαστε εμείς. Γι' αυτό. Μα γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ σαν πολίτες. Γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ σαν πολίτες. Όπως λέει ο Πλάτωνας, σε ένα δημοκρατικό κράτος, στην πραγματική δημοκρατία, η αστυνομία είναι ο πολίτης. Εμείς είμαστε η αστυνομία. Όχι αυτοί οι βαθμοφόροι. Αν λοιπόν εμείς δεν είμαστε δραστήριοι, δεν θα γίνει τίποτα. Συγγνώμη. Το μικρόφωνο εκεί, παρακαλώ. Θέλουμε να κάνουμε δύο ερωτήσεις. Πρώτα απ' όλα, μπορούμε να χρησιμοποιούμε την αιωλική και την ηλιακή ενέργεια ως βασικές πηγές ενέργειας, παρόλο που δεν μπορούμε να τις αποθηκεύσουμε. Και δεύτερον,
Ποιες είναι τα κυρίως μέρη στη γη που περισσότερα ζώα χτυπάνε ή χάνουν τη ζωή τους? Μπράβο. Βέβαια, να πείτε. Καταρχάς να πω μπράβο για την ερώτηση, ιδίως για την πρώτη ερώτηση, γιατί ήμουν έτοιμος να δώσω μια απάντηση σχετική και ήρθε η αντίστοιχη ερώτηση. Εγώ θα έλεγα να μην κρίνουμε αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα τα αιωλικά και τα ηλιακά με βάση το τι έχει ήδη γίνει μέχρι τώρα. Σημειώθηκε στην αρχή ότι όλα αυτά μέχρι τώρα έχουν γίνει αποσπασματικά και θα πρέπει να υπάρξουν πολύ σοβαρές υποδομές που να μπορούν να τα υποστηρίξουν. Παραδείγματος χάρη, να υπάρξει αυτό το οποίο είπε η νεαρή κυρία. Να υπάρξουν αποθηκευτικοί χώροι. Αν δεν μπορέσει να αποθηκεύσει αυτή την ενέργεια, που ο ήλιος ή η αιωλική ενέργεια είναι συγκεκριμένες στιγμές της μέρας, της εποχής, του έτους κτλ., δεν μπορεί να ανατροφοδοτήσει το σύστημα της διανομής της ενέργειας καθ' όλη τη διάρκεια του έργου, του έτους, ώστε να γίνει αποδοτικό, όπως είπαμε εκείνη τη στιγμή. Άρα, αν γίνει οργανωμένα με σωστές βάσεις και σωστές υποδομές, τότε το ίδιο το σύστημα θα αποδώσει και εύχομαι θα δώσει και τους αντίστοιχους πόρους για να μπορέσουν να συντηρηθούν, να απομακρυνθούν ή να αλλάζει η τεχνολογία. Όπως αλλάζουμε τους υπολογιστές μας κάθε 3-4 χρόνια και αυτά θα αλλάζουν. Αρκεί να μπορούμε να το συντηρήσουμε. Και να πούμε ότι υπάρχει τεχνολογία για την αποθήκευση της ενέργειας και αυξάνουν τα storage installations. Βλέπετε και το διάγραμμα ανά τον κόσμο. Η δεύτερη ερώτηση δεν απαντήσαμε για το πού χτυπάνε περισσότερο τα ζώα. Εννοείται σε περιοχές που υπάρχουν ανεμογεννήτριες ή γενικότερα? Γενικότερα. Ναι. Γενικότερα. Εδώ βλέπουμε, γιατί είχαμε... Ναι. Ορίστε. Όπου υπάρχουν πολλοί άνθρωποι. Εδώ είχαμε προγραμματίσει να το εντάξουμε και αυτό το ερώτημα στη συζήτησή μας, γιατί βλέπουμε ένα project το οποίο είχε υλοποιηθεί και μας δείχνει ήδη προς εξαφάνιση, τα οποία στην πιξελιασμένη φωτογραφία δείχνουν, ανάλογα με την πυκνότητα, προσπαθώ να το περιγράψω όσο καλά μπορώ, πόσο πια έχουν ήδη εκλείψει. Και μπορούμε να καταλάβουμε αντίστοιχα πόσο ραγδαία μειώνεται ο αριθμός τους. Δυστυχώς νομίζω ότι η απάντηση είναι παντού. Παντού βλέπουμε ότι όπου υπάρχουν ζώα υπάρχει πολύ μεγάλο πρόβλημα. Υπάρχουν φυσικά περιοχές που είναι πιο προστατευμένες και είναι σημαντικό να προστατευτούν. Θα ήθελα να τονίσω το πρόβλημα στις θάλασσες, που θα έπρεπε να μας απασχολεί όλους. Και το πρόβλημα είναι η κλιματική αλλαγή, θα έχετε ακούσει για το πώς επηρεάζει και τη θάλασσα, αλλά είναι και το πρόβλημα της υπεραλίευσης. Τρώμε πολλά ψάρια και δεν υπάρχει καλό νομοθετικό πλαίσιο ώστε να προστατευτούν περιοχές. Έχουμε δει ότι όταν προστατεύονται περιοχές μπορούν πάρα πολύ γρήγορα να αναγεννηθούν τα ψάρια και να υπάρξει μεγαλύτερη εισοδιά, αν θέλετε, και για τους ψαράδες, αλλά δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή αυτό το πλαίσιο. Και δεν είναι μόνο τα ζώα λοιπόν που πονάνε και χτυπάνε και στη στεριά, αλλά και στη θάλασσα. Και είναι ένα σημαντικό στοιχείο και αυτό. Κύριε Καραβέλα, της ΒΒΕΦ είναι σωστό το project αυτό που παρακολουθήσαμε? Μάλιστα, λοιπόν, θέλω να ακούσουμε την κυρία Βογιατζάκη πριν περάσουμε και στις δύο ακόμα τελευταίες ερωτήσεις και εισηγήσεις, γιατί όπως έλεγα και στην αρχή, κυρία Βογιατζάκη, σε κάθε μας μηνιαία συνάντηση προσπαθούμε να επιλέγουμε έναν τόπο ο οποίος, σε πάση περιπτώσει, είναι κατά κάποιο τρόπο εφάμιλος του θέματος. Άρα, πώς είναι ενεργό, γιατί οφείλει να είναι ενεργό ένα μουσείο φυσικής ιστορίας σε όλο αυτό το μεγάλο ζήτημα που συζητάμε? Έχει φωνή. Βεβαίως. Σας ακούμε. Καλησπέρα σας. Πριν απαντήσω σε αυτή την ερώτηση και σας πω και δύο λόγια για το μουσείο και τι κάνουμε για την κλιματική αλλαγή, ήθελα να αναφερθώ, θυμήθηκα τον κύριο Άγγελο Γουλανδρή, τον ιδρυτή και πρώτο πρόεδρό μας, που συζητούσαμε αυτά σε ανύποπτο βέβαια χρόνο. Εκείνος πέθανε το 1996 και τον είχα ρωτήσει, γιατί σαν βασικό βλέπαμε την αλλαγή της νοοτροπίας πάντα. Πώς θα μπορούσαμε, εκτός από την εκπαίδευση και την ενημέρωση κλπ, τι είναι αυτό που θα βοηθούσε περισσότερο? Και μου απάντησε, αυτή είναι ο κύριος Άγγελος και η κυρία Νίκη Γουλανδρή.
μου απάντησε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι τόσο βολεμένος και τόσο κακομαθημένος και τόσο στραβό δρόμο έχει πάρει από την αποστολή του άνθρωπος, που είναι πάρα πολύ δύσκολο για να αλλάξει. Υπάρχει όμως μόνο ένα πράγμα θα τον αλλάξει: ο φόβος. Και θα γίνουν τέτοια φαινόμενα ακραία που θα παίξουν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο σε αυτά. Δυστυχώς δηλαδή. Αλλά βλέπω ότι αυτό πάει να γίνει. Θα μου επιτρέψετε, με πολύ μεγάλο σεβασμό ακούω αυτό που μας μεταφέρετε, αλλά νομίζω και από τη συζήτησή μας αυτό που προκύπτει είναι ότι δεν θα πρέπει να αλλάξει λόγω του φόβου, αλλά μέσω της εκπαίδευσης. Και επίσης, μία άλλη μεγάλη συζήτηση, επειδή η κλιματική αλλαγή έχει φέρει απέναντι λίγο την προηγούμενη γενιά με την νεότερη, ενώ ο διαχωρισμός αυτός δεν είναι πάντα επιτυχής. Αυτή η αλλαγή του ανθρώπου, ότι ήταν καλύτερος και έχει γίνει χειρότερος, δεν ξέρω και κατά πόσο ισχύει. Θέλω να πω ότι ο κόσμος αλλάζει, αλλά χωρίς να σημαίνει ότι ήταν καλύτερος και γίνεται χειρότερος. Το θέμα είναι αν μπορούμε να αφουγκραστούμε, και νομίζω ότι είναι και τέτοιο πεδίο η κλιματική αλλαγή, τις αλλαγές που έρχονται, όπως για παράδειγμα το να μην δαιμονοποιούμε την τεχνολογία, αλλά να δαιμονοποιούμε την κατάχρηση που κάνουμε ή την κακή επιβαρυντική χρήση που κάνουμε. Ή εδώ λοιπόν να δούμε με ποιο τρόπο, και αν θέλετε και στο κομμάτι της εκπαίδευσης και του πολιτισμού βεβαίως, το μουσείο... αυτό που λέτε είναι, γι' αυτό και αυτό κάνουμε και έρχεται να συμβάλλει. Ναι. Λοιπόν, είναι χαρά και τιμή μας που επιλέξατε να φιλοξενηθεί η εκδήλωση στο Κέντρο Γαία του Μουσείου μας. Το θεωρούμε μια αναγνώριση των προσπαθειών μας για την προστασία της φύσης, για την προστασία της ζωής. Εξάλλου, η σχέση των δύο ιδρυμάτων μας είναι παλαιά. Σημαντική συμβολή στη δημιουργία του Κέντρου Γαία υπήρξε η δωρεά του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος το 98-99, που σας κατατάσσει στους μεγάλους δωρητές μας. Το μουσείο μας ιδρύθηκε από τον Άγγελο και την Νίκη Γουλανδρή το 1964, εποχή ξέρνιαστη και ανυποψίαστη για το περιβάλλον. Μετά το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας, το 2001 δημιουργήθηκε το Κέντρο Περιβαλλοντικής Έρευνας και Εκπαίδευσης Γαία, με σκοπό τη συνάρτηση επιστημονικής έρευνας και εκπαίδευσης ως οδηγός στην προσέγγιση φύσης και πολιτισμού, αντίστασης στις ανθρώπινες δυνάμεις που απειλούν τη ζωή και ως ανάγκη να διατηρηθεί στη μνήμη μας η προμηθεϊκή προειδοποίηση για τον κίνδυνο υπέρβασης του μέτρου. Το Ίδρυμά μας, με τις εγκαταστάσεις του Μουσείου Φυσικής Ιστορίας και του Κέντρου Γαία στην Κηφισιά, καθώς και των δύο παραρτημάτων του στη Θεσσαλονίκη, το ΕΚΒΙ, Ελληνικό Κέντρο Βιοτόπων Υγροτόπων, και στο Ρέθυμνο, στο Τέμενος Μασταμπά, όπου στεγάζεται το Παλαιοντολογικό Μουσείο Ρεθύμνου, πραγματοποιεί τους σκοπούς του με προσπάθειες να αντιμετωπιστούν η κατασπατάληση των φυσικών πόρων, η ρύπανση της ατμόσφαιρας και των υδάτων, η καταστροφή του δασικού πλούτου, η διάβρωση του εδάφους, η εξαφάνιση ειδών του φυτικού και ζωικού βασιλείου και η κλιματική αλλαγή, τις επιδράσεις της οποίας έχουμε ήδη αρχίσει να βιώνουμε. Ειδικότερα θα αναφερθώ στο έργο μας για την κλιματική αλλαγή, που είναι το απόψινό θέμα των διαλόγων. Με την πεποίθηση ότι η αλλαγή του τρόπου σκέψης δεν είναι δυνατή παρά με συστηματική εκπαίδευση από την προσχολική ηλικία, το Μουσείο Γουλανδρή ήταν το πρώτο μουσείο που εφάρμοσε την περιβαλλοντική εκπαίδευση. Τώρα, με το μεγάλο μας πρόγραμμα για την κλιματική αλλαγή, που πραγματοποιούμε σε συνεργασία με την Τράπεζα της Ελλάδος και βασίζεται στα πορίσματα της ΕΜΕΚΑ, της Επιτροπής Μελέτης Κλιματικής Αλλαγής, έχουμε ετοιμάσει εκπαιδευτικά προγράμματα για διάφορες ηλικιακές ομάδες μαθητών, με τη συνεργασία της καθηγήτριας κυρίας Φίβης Κουντούρη. Επίσης, το Μάρτιο ξεκινάει η πραγματοποίηση προγράμματος σε συνεργασία με τον Οργανισμό Εκπαιδευτικής Ρομποτικής Επιστήμης, Τεχνολογίας και Μαθηματικών STEM Education, και το πρόγραμμα αυτό έχει δημιουργηθεί αποκλειστικά για το μουσείο μας και αφορά την κλιματική αλλαγή, τις επιπτώσεις και τις λύσεις μέσα από πειράματα, ενισχύοντας τη βιωματική μάθηση. Παράλληλα, επικαιροποιούμε τη μόνιμη έκθεσή μας,
και τα εκπαιδευτικά μας εργαλεία, όπως είναι η σφαίρα και ο θόλος προβολής. Με ομιλίες και ημερίδες για τους εκπαιδευτικούς, αλλά και για το ευρύ κοινό, ενημερώνουμε για τις επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής, την αντιμετώπιση τους, αλλά και τη συστηματική προσπάθεια άρνησής της. Το παράρτημά μας στη Θεσσαλονίκη, το Ελληνικό Κέντρο Βιοτόπων Υγροτόπων, έχει συνδέσει το όνομά του με το δίκτυο Natura 2000, αναλαμβάνοντας τον επιστημονικό συντονισμό της καταγραφής οικοτόπων και ειδών της χώρας για την ίδρυση του δικτύου Natura 2000. Με προγράμματα ελληνικά και ευρωπαϊκά, εκπονεί μελέτες και έργα καταγραφής, παρακολούθησης, αποκατάστασης και ανάδειξης των φυσικών οικοσυστημάτων. Για τη συμβολή του στην αποκατάσταση των καμένων δασών της Μαύρης και Πεύκης στον Πάρνονα, βραβεύτηκε στο πλαίσιο απονομής των πρώτων βραβείων Natura 2000. Το έργο Life Plus Adapt 4 για την προσαρμογή της διαχείρισης των δασών στην κλιματική αλλαγή στην Ελλάδα βραβεύτηκε ως ένα από τα καλύτερα έργα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ακόμη το έργο διατήρησης και προσαρμογής των υγροτόπων της Αττικής στην κλιματική αλλαγή έθεσε τα θεμέλια για τη θέσπιση ειδικής νομοθετικής διάταξης που διασφαλίζει την ανάσχεση της υποβάθμισης των υγροτόπων της Αττικής. Εξαιρετικής σημασίας είναι και η διαρκής από το 2013 παρακολούθηση 50 ελληνικών λιμνών της χώρας επί μηνιαίας βάσεως. Σημαντικά αποτελέσματα και δεδομένα του έργου αυτού έχουν αναρτηθεί στο διαδίκτυο, στον δικτυακό τόπο για τη φύση και τη βιοποικιλότητα της Ελλάδας που διατηρεί το ΕΚΒΙ. Αγαπητοί φίλοι, εν ώψη των απειλών για τη διατήρηση πλέον της ίδιας της ζωής στον πλανήτη μας, άμεση είναι η ανάγκη να επαναπροσδιορίσουμε τις προτεραιότητες και τις αξίες μας. Σε αυτό μας εμπνέουν αξίες ζωής που έχουν την πηγή τους στην αρχαία Ελλάδα, που τα ηθικά κριτήρια που έχουν σήμερα παραμεληθεί έπαιζαν ρόλο εξίσου με τα επιστημονικά. Ο δρόμος για την πραγματική πρόοδο δεν βασίζεται μόνο στο κέρδος, αλλά και στο σεβασμό των φυσικών διαδικασιών. Το Μουσείο Γουλανδρή Φυσικής Ιστορίας είναι ανοιχτό σε συνεργασίες που οδηγούν σε αυτό το δρόμο. Σας ευχαριστώ. Εμείς σας ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, να δεχθούμε ακόμα 3 ερωτήματα και σκεφτείτε κάτι αισιόδοξο. Καλησπέρα. Αλλά αληθινό. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και συγχαρητήρια στους διοργανωτές και στο πάνελ. Κυρίτσης λέγομαι, είμαι περιβαλλοντολόγος. Έχω σημειώσει κάποια πράγματα, θα το περιορίσω πάρα πολύ γιατί υπάρχει κούραση. Καταρχήν, δεν μπορώ να μην κάνω ένα σχόλιο για τις ΑΠΕ. Νομίζω κανείς δεν βάζει στη ζυγαριά της ΑΠΕ με τα ορυκτά καύσιμα. Αλλά όλοι νομίζω τελικά συμφωνήσαμε ότι το σχέδιο και ο τρόπος ενσωμάτωσης των ΑΠΕ έχει σημασία στο να επιτύχεις, για παράδειγμα, τη νέα Πράσινη Συμφωνία, όχι μόνο σε ό,τι αφορά την απεξάρτηση από τα ορυκτά καύσιμα, αλλά και την ανάπτυξη για όλους. Το δεύτερο που θέλω να πω είναι, αναδείχτηκε νομίζω και από τη σημερινή κουβέντα, μία ταύτιση της κουβέντας για την κλιματική αλλαγή με την κουβέντα για όλα τα περιβαλλοντικά ζητήματα, για το περιβαλλοντικό ζήτημα γενικώς. Με δεδομένο ότι η προστιθέμενη αξία, στο πούμε έτσι, της κλιματικής αλλαγής, με βάση και το ότι είχε ξεκινήσει η κουβέντα το 1992, μάλλον βαίνει μειούμενη και χρειάστηκε μία 16χρονη και τα λοιπά για να ξανατονωθεί η κουβέντα. Θέτω ένα προβληματισμό ερώτημα, φυσικά δεν περιμένω να απαντηθεί τώρα γιατί έχει περάσει η ώρα. Μήπως τελικά κάνει κακό στο περιβαλλοντικό ζήτημα ο μη διαχωρισμός των συγκεκριμένων προβλημάτων? Για παράδειγμα, γιατί θα πρέπει να συνδέσουμε... Μπορεί να έχουμε στη γειτονιά μας ένα πρόβλημα με μια τοξική χωματερή και τελικά φαίνεται ότι μέσα από όλη αυτή την κουβέντα πρέπει ντε και καλά να το συνδέσουμε με την κλιματική αλλαγή. Ή το πρόβλημα της ατμοσφαιρικής ρύπανσης στην Αθήνα, που έχει ανακάμψει εσχάτως τα τελευταία χρόνια και σίγουρα σχετίζεται, δεν λέω ότι δεν σχετίζεται με την κλιματική αλλαγή. Γιατί δεν αναδεικνύεται ως μείζον ζήτημα, παρά πρέπει να το συνδέσουμε. Αντίστοιχα, το πολιτικό αφήγημα που νομίζω ότι φαίνεται, το καινούριο πολιτικό αφήγημα που χρειάζεται ο κόσμος, μπορεί να είναι μόνο η κλιματική αλλαγή ή πρέπει να είναι η βιώσιμη ανάπτυξη ή η αποδοτικότητα των εργαλείων της ανάπτυξης?
Και τέλος, ένα σχόλιο σύντομο για τη συμπεριφορά, την ανθρώπινη συμπεριφορά και την παιδεία. Σίγουρα η έλλειψη περιβαλλοντικής εκπαίδευσης έχει παίξει το ρόλο της, αλλά θα μου επιτρέψετε η έλλειψη μέτρου αισθητικής και συλλογικής συνείδησης, νομίζω είναι η εικόνα του τι δίνουμε ως κράτος και ως κοινωνία στην παιδεία μας συνολικά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Στον κύριο εδώ, στην πρώτη σειρά, παρακαλώ το μικρόφωνο. Ναι, σας ακούμε. Ναι, εσάς. Εγώ θα ήθελα απλά να βάλω μια παρένθεση και να πω ότι στη ΣΑΠΕ θα πρέπει να κοιτάξουμε δύο πράγματα. Θα πρέπει να δούμε τελικά τι θέλουμε, γιατί νομίζω ότι το κράτος έχει δει κάτι λίγο λάθος και βλέπει πιο πολύ το οικονομικό παρά το περιβαλλοντικό κόστος. Όταν π.χ. θέλουμε ανεμογεννήτριες και βλέπουμε πού έχει μεγαλύτερη απόδοση, όλες οι ανεμογεννήτριες πρέπει να πάνε εκεί. Γιατί εκεί έχει μεγαλύτερο κέρδος για οποιονδήποτε επιχειρηματία που θέλει να βάλει κάποια χρήματα, και να επενδύσει. Να μην δώσουμε π.χ. τα φωτοβολταϊκά στις στέγες, που ήταν ένα πρόγραμμα που ξεκίνησε και σταμάτησε, γιατί προφανώς δεν είχε μεγάλο κέρδος. Οπότε ξαφνικά, βλέπουμε, ρε παιδί μου, ότι απλά καταστρέφουμε περιοχές, συσσωρεύουμε φτιάχνουμε μεγάλες άπες σε μερικές περιοχές που βγάζουν μεγάλα ποσοστά ενέργειας, τα οποία στην ουσία μέχρι να μεταφερθούν εκεί που πρέπει στις μεγάλες πόλεις, έχουν χάσει ένα μεγάλο ποσοστό ενέργειας. Και τελικά έχουμε τις μισές εγκαταστάσεις που τις έχουμε βάλει τσάμπα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Θα ήθελα... Εδώ πέρα. Γεια σας. Θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση όσο αφορά την πυρηνική ενέργεια. Έχω ακούσει ότι ναι, μεν είναι οικολογική σαν λύση, αλλά ταυτόχρονα προκαλεί πάρα πολλά προβλήματα. Αυτό κατά πόσο ισχύει? Η πυρηνική ενέργεια είναι καθαρή ενέργεια σε σχέση με άλλες ενέργειες που διαπραγματευόμαστε εδώ πέρα, προφανώς. Αλλά είναι μια πάρα πολύ ακριβή ενέργεια. Κυρίως για την ασφάλεια που πρέπει να πληρώσεις λόγω των ατυχημάτων που μπορεί να συμβούν. Επίσης, η πυρηνική ενέργεια έχει πολύ μεγάλο χρόνο αφόπλησης. Δηλαδή, θες γύρω στα 5 με 6 χρόνια να χτίσεις το εργοστάσιο που έχει αποτύπωμα, μετά το λειτουργείς για 40 χρόνια και μετά θες άλλα 70 χρόνια μετά για να αφοπλιστεί και να εκλείψουν οι περιβαλλοντικές επιπτώσεις. Η πυρηνική ενέργεια πεθαίνει και θα πεθαίνει. Η Ευρώπη έχει μπει σε σχέδιο ολικής να σταματήσει τη χρήση της πυρηνικής ενέργειας. Αυτή τη στιγμή μόνο 2 εργοστάσια πυρηνικής ενέργειας είναι σε ανάπτυξη και είναι εκτός Ευρώπης στην Ασία και γενικότερα δεν φαίνεται να είναι η λύση. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Σας ακούμε. Καταρχήν θέλω να σας ευχαριστήσω για τον διάλογο το οποίο έχουμε ξεκινήσει εδώ πέρα για το θέμα και επειδή ακούω διάφορα θέλω να εφιστήσω την προσοχή, επειδή πιστεύω ότι όλοι είμαστε καλοπροαίρετοι και ενδιαφερόμαστε για το περιβάλλον, να προσέξουμε μήπως αυτό το ενδιαφέρον μας χρησιμοποιηθεί από συμφέροντα για να εξυπηρετήσουν το κέρδος εις βάρος του περιβάλλοντος. Ενδεχομένως δηλαδή να επικαλούνται όροι περιβάλλοντος για να εξυπηρετηθούν οικονομικά συμφέροντα. Και αυτό θεωρώ ότι πρέπει να το προσέξουμε πολύ. Ειδικά για την κλιματική αλλαγή, εγώ πιστεύω ότι υπάρχει κλιματική αλλαγή, υπήρχε και θα υπάρχει. Τώρα, σχετικά με το αν σήμερα είναι εντονότερη, αν οφείλεται σε ανθρωπογενή αίτια, εγώ δεν έχω πιστεί, το ψάχνω. Ήρθα εδώ πέρα θέλοντας να ακούσω κάποια επιχειρήματα σχετικά με αυτό. Δεν άκουσα κάτι που να με πείθει. Ανταυτού είδα κάποιες αιτιακές συσχετήσεις με τις πυρκαγιές στην Ραφίνα, με τις πλημμύρες και με τις πυρκαγιές στην Αυστραλία, που εμένα μου φαίνονται τελείως αυθαίρετες. Ειδικά η φωτογραφία αυτή που εικονίσατε με την Αυστραλία είναι εικονική. Ποια? Με τις πυρκαγιές που είπατε κιόλας, το είπατε ότι είναι εικονική, αλλά δεν θα έπρεπε καν να τη δείξετε. Είναι τελείως παραπλανητικό το θέμα. Έτσι, είναι παραπλανητικό το θέμα. Παραπλανητικότατο. Πρώτα απ' όλα. Δημιουργεί εντυπώσεις. Μισό λεπτό. Ναι, ωραία, εντάξει. Κάναμε καμία αντίρρηση. Ακούστε όμως, συζήτηση κάνουμε, συγγνώμη. Είναι 9 και 22. Ξεκινήσαμε
6:35. Και τα 3 ζητήματα τα οποία θίξατε πρέπει να διήρκησαν περίπου 15 λεπτά. Άρα, εάν εσείς από αυτό το χρονικό διάστημα, εγώ δεν λέω να συμφωνήσετε ή να διαφωνήσετε, αλλά να ξέρουμε γιατί μιλάμε. Αν εσείς, λοιπόν, έχετε έρθει από την αρχή, έχετε καθίσει εδώ σχεδόν 3 ώρες και σας έχουν αποτυπωθεί τα 15 λεπτά, αντιλαμβάνεστε ότι είναι άλλο το θέμα. Όχι, δεν μου έχουν Από αποτυπωθεί. εκεί και πέρα, Απλώς βλέπω... από εκεί και πέρα, γιατί θέλετε να πείτε αυτό. Θέλετε να πείτε ότι μόνο αυτό ακούσατε. Θεωρώ Άρα ότι το πρέπει θέμα να είναι η είμαστε- πρόθεσή σας. να είμαστε προσεκτικοί Από εκεί και και να πέρα. μιλάμε δεδομένα. Ναι, αλλά θα μου επιτρέψετε Και να, να κάνουμε- απαντήσω. να κάνουμε γιατί εγώ σωστές θετικές σας ακούω και σας ακούμε. Και το είπαμε ότι η συγκεκριμένη φωτογραφία αποτελεί ένα συγκεκριμένο γράφημα το οποίο αποτέλεσε στοιχείο παραπληροφόρησης έτσι όπως τελικά χρησιμοποιήθηκε, γιατί ακριβώς το πήραν και το αναπαρήγαγαν, ως να ήταν σε ταυτόχρονη εξέλιξη όλα αυτά τα πύρνα μέτωπα. Ενώ είναι μία αποτύπωση των μετώπων που ξέσπασαν στη διάρκεια 1 μήνα σε μία προσπάθεια ενός γραφίστα να αποτυπώσει σε ένα γράφημα σε ποια σημεία αυτόν τον 1 μήνα εκδηλώθηκαν μέτωπα. Δεν μπορώ να αντιληφθώ εδώ πέρα πού είναι η παραπληροφόρηση και δεν μπορώ να αντιληφθώ εδώ πέρα το ποιος θα απαγορεύσει σε κάποιον να δείξει το πού υπήρξαν πύρνα μέτωπα. Αυτό μας λέτε. Ας κρυθεί το ζήτημα. Κρίνεται σίγουρα, αλλά αυτό μας λέτε. Λοιπόν, Εγώ θα σας καλέσω... Απλά θεωρώ ότι πρέπει να είμαστε προσεκτικοί σε αυτά τα οποία λέμε και να μην παίρνουμε Απολύτως. κλίμα τρομοκρατίας, γιατί το κλίμα τρομοκρατίας και φόβου οδηγεί τους ανθρώπους σε αποφάσεις οι οποίες δεν είναι σωστά, δεν τις έχουν σκεφτεί σωστά. Και να συνεχίσω λίγο το συλλογισμό μου για να ολοκληρώσω να μου απαντήσετε. Να πείτε κι εσείς μετά ό,τι θέλετε. Λοιπόν, αυτά τα συμφέροντα τώρα σχετικά με τις ανεμογεννήτριες που ακούστηκε πολύ. Έχω δει, δηλαδή, αν δείτε ένα χάρτη στην υπόλοιπη Ευρώπη που τοποθετούνται οι ανεμογεννήτριες, βρίσκονται σε επηρεαστικούς λόγους, σε βιομηχανικές ζώνες, κατά 90% εκεί πέρα. Κατά 90% εκεί πέρα. Εδώ πέρα έχει γίνει μία μανία να τοποθετηθούν στις ιερές κορφές της Ελλάδος, στα ιερά βουνά της Ελλάδος, λέτε, έχει μεγαλύτερη αποδοτικότητα. Ωραία, πράγματι μπορεί. Αλλά αξίζει να θυσιάσουμε για αυτή την έστω και 50% μεγαλύτερη αποδοτικότητα τις ιερές κορφές της Ελλάδος, την ιερή φύση που μας συνδέει με τη φύση, να βιομηχανοποιήσουμε και το περιβάλλον, κάπου στρέφεται το βλέμμα μας να βλέπουμε βιομηχανική παρουσία του ανθρώπου, όταν υπάρχουν άλλες λύσεις. Γιατί να μην βάλουμε τα φωτοβολταϊκά στις ταράτσες που είπαμε, γιατί δεν επιδοτούνται αυτά. Ένα το κρατούμενο. Και δεύτερον, επιδοτούνται λοιπόν αιωλικά πάρκα, τα οποία τα χτίζουν μεγαλοεταιρείες και πουλάνε μετά την κιλοβατόρα σε μία τιμή πολύ μεγάλη και αυξάνει το λογαριασμό της ΔΕΗ. Για ποιο λόγο γίνονται αυτά? Μήπως λοιπόν τελικά το όλο ζήτημα δεν είναι περιβαλλοντικό και είναι καθαρά οικονομικό? Αυτοί που τοποθετούν τις ανεμογεννήτριες εκεί πάνω. Η κυρία Κουντούρη θα σας απαντήσει εν συντομία και αμέσως μετά θα κλείσουμε με εσάς. Εγώ πολύ γρήγορα να πω ότι βλέπω έναν νέο άνθρωπο που τον ενδιαφέρουν όλα αυτά και θέλει να μάθει και άλλα πράγματα. Τα ζητήματα που θέσατε είναι όλα ζητήματα που συζητάμε στο δίκτυο για τις βιώσιμες λύσεις. Είναι ένα δίκτυο που υπάρχει στην Ελλάδα, έχει μεγάλο youth section και με πολύ χαρά να έρθετε και να συζητήσουμε ένα-ένα τα πράγματα. Ιδεών ακούσαμε πολλές. Όχι, δεν είναι έκθεση ιδεών. Να ακούσουμε και κάποια στοιχεία σε αυτό το πάνελ. Για συγκεκριμένες λύσεις. Για συγκεκριμένες λύσεις. Την όποια ανησυχία αν έχετε για όποιο πάρκο μπορεί να αναλυθεί με πλήρη λεπτομέρεια. Οι επιχειρηματίες στην αιωλική ενέργεια βεβηλώνουν λοιπόν τις ιερές κορφές της Ελλάδος, αγοράζουν αέρα, και μας πουλάνε μια κιλοβατόρα. Τα ορυκτά καύσιμα επιδοτούνται 4 φορές περισσότερο παγκοσμίως από ότι οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Οπότε εγώ θα έβαζα ένα ερωτηματικό στις πηγές πληροφόρησης που έχετε σχετικά με το ότι δεν έχετε πιστεί και από πού προέρχεται αυτή η πληροφορία. Δεν σας καταλαβαίνω ποιες πληροφορίες. Δεν είπα ότι έχω κάποιες πληροφορίες. Είπα ότι περίμενα από εδώ να ακούσω κάποια δεδομένα για να πιστώ σχετικά με το ποια είναι αλήθεια.
Επειδή ακούω διάφορα Εντάξει, πράγματα. αυτό δεν μπορώ να βασιστώ σε ισχυρισμούς του τύπου ότι δεν υπάρχουν επιστήμονες. Αυτό δεν είναι αυτός Φυσικά σκοπός και υπάρχουν στόχος επιστήμονες που έχουν να φύγουμε όλοι διαφορετική και να άποψη. έχουμε πιστεί. Αυτό, μισό λεπτάκι, συγγνώμη, γιατί περιμένει η κυρία για να κλείσουμε. Δεν σημαίνει ότι ο καθένας πρέπει... Πρώτα απ' όλα, κάτι θα έχουμε κάνει πάρα πολύ λάθος αν φύγουμε όλοι από εδώ πέρα με την ίδια άποψη και αντίληψη. Το θέμα είναι να προβληματιστούμε και δεν σημαίνει ότι ο ένας ταυτίζεται με την άποψη του άλλου, ούτε ο καθένας σημαίνει ότι έχει έρθει εδώ πέρα για να πείσει τον άλλον ή ότι πρέπει σώνει και ντε κάποιος να πιστεί. Εδώ έχουμε έρθει και ο καθένας, νομίζω, μπορεί να βγάλει τα συμπεράσματά του για το πρώτον ποια είναι τα κυριότερα ζητήματα, που νομίζω ότι αυτό είναι και το κυριότερο, και από εκεί και πέρα να αντιληφθούμε από το τι έχει βάλει ο κάθε ομιλητής στο τραπέζι, το ποιες είναι οι προβληματικές και ενδεχομένως τα μελανά και σκοτεινά που ταυτίζομαι σε πολλά από όσα λέτε, και νομίζω η πλειοψηφία από εδώ πέρα ταυτίζεται σε πολλά από όσα θίξατε, σημεία. Αλλά δεν είναι το ζητούμενο και είναι και αποδεκτό το να μην έχετε πάρει και απάντηση σε κανένα σας ερώτημα. Επίσης αποδεκτό. Δεν λογοδοτούμε εδώ πέρα. Αυτό θέλω να πω. Συζητάμε. Και μπορεί κάποιος να φύγει και ανικανοποίητος. Δηλαδή, είναι μέρος της συζήτησης αυτό και μέρος του διαλόγου. Σίγουρα θα φύγει κουρασμένος, ανικανοποίητος. Σας ακούμε. Καλησπέρα σας. Λίγο πιο κοντά παρακαλώ το μικρόφωνο. Καταρχήν ήταν μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση. Όλη η συζήτηση που έγινε ήταν σε πολύ υψηλό επίπεδο. Και είμαι συνάδελφος, δηλαδή είμαι ερευνήτρια στο Ελληνικό Κέντρο Θαλασσίων Ερευνών, οπότε μπορώ να σας πω ότι και σε επιστημονικό επίπεδο υπόθηκαν τα πάντα. Δηλαδή, ό,τι υπήρχε σαν γνώση και μεταφέρθηκε και με τον πιο σωστό τρόπο. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι αν ο όρος κλιματική αλλαγή ίσως δεν ικανοποιεί κάποιους, τουλάχιστον εμείς οι θαλάσσιοι επιστήμονες, από τη μεριά δηλαδή της θάλασσας, εδώ και αρκετά χρόνια χρησιμοποιούμε τον όρο πλανητική αλλαγή. Και υπάρχει λόγος πίσω από αυτό. Το πλανητική αλλαγή αφορά πάρα πολλά ζητήματα, όπως είναι τα ζητήματα της βιοποικιλότητας, της αλλαγής της βιοποικιλότητας, αλλά και κάποιους άλλους παράγοντες, οι οποίοι δεν φανταζόμαστε, που είναι τα secondary effect, δηλαδή είναι δευτερογενείς, δεύτερης και τρίτες συνέπειες της πραγματικής κλιματικής αλλαγής. Ας πούμε, υπάρχουν αλλαγή στην κυκλοφορία, στα ρεύματα, οι οποίες μπορούν να επιφέρουν δευτερογενή. Αυτό που έχουμε δει σαν ταινία, σαν science fiction, ας πούμε, ότι παγώνει, σταματάει το ρεύμα του κόλπου του Μεξικού ή οτιδήποτε. Δηλαδή, αυτό ακριβώς σημαίνει ότι η γνώση υπάρχει πίσω από αυτό, υπήρχε παγετώδης περίοδος στη Γη, αλλά αν θέλετε και σας ικανοποιεί περισσότερο ένας όρος όπως η πλανητική αλλαγή, ο λόγος είναι πολύ συγκεκριμένος. Δηλαδή, είναι η πρώτη φορά στην ιστορία της Γης που ένα είδος που κατοικεί πάνω στη Γη έχει επιφέρει αυτή την αλλαγή. Αυτό νομίζω τα λέει όλα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ, γιατί ξεκινήσαμε με τους όρους και κλείσαμε με την πλανητική αλλαγή. Θέλετε ένα πολύ σύντομο σχόλιο ο καθένας σας? Επειδή είπατε για την αισιοδοξία, πιστεύω ότι υπάρχει αισιοδοξία, υπάρχουν οι λύσεις, το συζητήσαμε, υπάρχει μεγάλο debate γύρω από το ποιες λύσεις, πού κτλ. Αλλά οι λύσεις σίγουρα υπάρχουν. Υπάρχει ευαισθητοποίηση του κόσμου. Είδαμε τις μεγαλύτερες με εκατομμύρια κόσμο κινητοποιήσεις γύρω από το κλίμα. Θα είναι πολύ σημαντικό να δούμε τι θα γίνει στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής με τις εκλογές. Θα παίξει πολύ μεγάλο ρόλο. Η Ευρώπη μπορεί να είναι μικρή, αλλά μπορεί να συμπαρασύρει. Υπάρχει ελπίδα ότι μπορεί να συμπαρασύρει, να επηρεάσει την Κίνα, η οποία είναι τεράστια με 29% των ρήπων. Υπάρχουν λόγοι να είμαστε αισιόδοξοι και δεν πρέπει σίγουρα να χάνουμε την διάθεσή μας να προσπαθήσουμε και να διεκδικήσουμε. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Ποντετζάγια. Και εγώ είμαι αισιόδοξη, θέλω να είμαι αισιόδοξη. Δουλεύω πάρα πολύ στενά με την Ευρωπαϊκή Ένωση για την εφαρμογή της Πράσινης Συμφωνίας και θέλω να κλείσω λέγοντας ότι διευθύνω έναν επιταχυντή που χρηματοδοτεί καινοτομίες που αφορούν στην μείωση της κλιματικής αλλαγής από οποιαδήποτε πλευρά, είτε από την κατανάλωση είτε από την προσφορά. Αν έχετε τέτοιες λύσεις, αν υπάρχουν ομάδες καινοτόμες εδώ πέρα, επιστήμονες, ελάτε, μας ενδιαφέρει να δούμε τι κάνετε και να βοηθήσουμε όσο μπορούμε.
Και εγώ θα ήθελα να πω ότι προφανώς πολλές από τις λύσεις τις οποίες ψάχνουμε έχουν περιβαλλοντικό αντίκτυπο και εγώ στεναχωριέμαι που βλέπω κάποια αποψηλώσεις προς χάρη της αιωλικής ενέργειας, αλλά στεναχωριέμαι εξίσου όταν βλέπω και καμένα δάση και χαμένη βιοποικιλότητα εξαιτίας των επιπτώσεων της κλιματικής αλλαγής. Άρα δεν μπορούμε να τα βάζουμε σε μία ζυγαριά όλα. Είμαι και εγώ αισιόδοξος γιατί πολλά από αυτά τα πράγματα τα οποία προτείνονται και ακούγονται είναι από μόνα του σωστά. Δηλαδή, εγώ σαν κοινωνία ή σαν άνθρωπος θα ήθελα να μειώσω τη μετακίνησή μου με το αυτοκίνητο, θα ήθελα να μειώσω την κατανάλωσή μου σε άλλα πράγματα, θα ήθελα να μην είμαι ασίδωτος, θα ήθελα να ζήσω έναν άλλον τρόπο ζωής, να πάω πίσω όσο μπορώ στη φύση. Δεν χρειάζομαι την κλιματική αλλαγή να το κάνω, έχω τη δικιά μου ευθυξία και μπορώ να το κάνω και η διαφορά από τον έναν άνθρωπο μετράει, πιστεύω. Νομίζω υπόθηκαν όλα. Απλώς να πω εγώ ότι τα πράγματα είναι δύσκολα, αλλά να θυμόμαστε πάντα, και επειδή περισσότεροι εδώ είναι και νέοι άνθρωποι, ότι μόνοι οι χαμένοι αγώνες είναι αυτοί που δεν δώσαμε. Χρειάζεται αγώνας και θα νικήσουμε. Αυτό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους και όλες που ήσασταν μαζί μας. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Καραβέλα, κύριε Γρηγορίου. Ευχαριστούμε θερμά. Ευχαριστούμε πολύ και όλους και όλες που ήσασταν μαζί μας. Στις 26 Φεβρουαρίου είναι η επόμενη μας συνάντηση. Θα είμαστε στο κέντρο της Αθήνας, δεν θα είμαστε στα προάστια, με θέμα τη δημογραφική γύρανση, για να δούμε εκεί τι προκαλούμε στον πλανήτη ή και όχι, δεν ξέρω. Θα δείξει. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια σε όλους.